Καλή σας μέρα. Έχετε πάρει το κανένα. Να ζητήσουμε συγγνώμη για την καθυστέρηση. Ξεκινάει η συνεδρίαση της Υποεπιτροπής Υδατικών Πόρων. Θέμα ημερήσιας διάταξης, βιώσιμες υδατοκαλλιέργειες. Τα μέλη της Υποεπιτροπής θα ενημερώσουν οι κύριοι Χρήστος Κέλλας, Υφυπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, Ιωάννης Βουτσινάς, Αντιπεριφερειάρχης Νήσων της Περιφέρειας Αττικής, Γεώργιος Κουτουζής, Δήμαρχος Πόρου, Στέλλα Σοφία Κιβέλου Χιωτίνη, Καθηγήτρια Χωροταξίας και Θαλάσσιου Χωροταξικού Σχεδιασμού, Εμπειρογνώμονας Ευρωπαϊκής Πλατφόρμας του Θαλάσσιου Χωροταξικού Σχεδιασμού, Παύλος Αβραμίδης, Καθηγητής Τμήματος Γεωλογίας του Πανεπιστημίου Πατρών, ο Δόκτωρ Κωνσταντίνος Μιλωνάς, Διευθυντής του Ινστιτούτου Θαλάσσιας Βιολογίας, Βιοτεχνολογίας και Υδατοκαλλιεργειών του Ελληνικού Κέντρου Θαλασσίων Ερευνών, Απόστολος Τουραλιάς, Πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ελληνικής Οργάνωσης Παραγωγών Υδατοκαλλιέργειας, Γεώργιος Πιτάκας, Πρόεδρος της Πανελλήνιας Ένωσης Μικρομεσαίων Ιχθυοκαλλιεργητών, Ευαγγελία Δουζίνα, Πρόεδρος του Ιδρύματος Rao Foundation, Μαρία Καραμανόφ, επίτιμη Αντιπρόεδρος του Συμβουλίου της Επικρατείας, Πρόεδρος του Επιμελητηρίου Περιβάλλοντος και Βιωσιμότητας μέσω τηλεδιάσκεψης. Ακροατές, η κυρία Ελευθερία Μακρύ, ο κύριος Πρόδρομος Ιωσήφιδης, ο κύριος Ανδρέας Χιαδήμας, ο κύριος Κωνσταντίνος Καμπούρογλου, ο κύριος Νικόλαος Σταυριανός, η κυρία Ισμήνη Σοφία Μπογδάνου, η κυρία Ελευθερία Μακρύ, εκπρόσωπος του Πανελληνίου Δικτύου για την Προστασία του Θαλάσσιου Περιβάλλοντος από τις Βιομηχανικές Ιχθυοκαλλιέργειες ΑΚΤΕΑ. Και ο κύριος Ιωάννης Τριανταφυλάκης, Δήμαρχος Ξηρομέρου. Θα ξεκινήσουμε την συνεδρίαση της Υποεπιτροπής Υδατικών Πόρων και το λόγο έχει ο Υφυπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, κύριος Χρήστος Κέλλας. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, εκπρόσωποι φορέων και αρχών. Θα ήθελα καταρχήν κύριε Πρόεδρε να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση και τη χαρά να βρίσκομαι σήμερα εδώ μαζί σας σε αυτή τη συζήτηση του τόσο ενδιαφέροντος θέματος της Υποεπιτροπής σας. Όπως είναι γνωστό, η υδατοκαλλιέργεια αποτελεί σημαντική συνιστόσα. Καλώς την κυρία Πρόεδρο. Λοιπόν, θα σας ευχαριστήσω λοιπόν για την πρόσκληση κυρία Πρόεδρε και κύριε Αντιπρόεδρε και τη χαρά να βρίσκομαι σήμερα εδώ μαζί σας στη συζήτηση αυτή του τόσο ενδιαφέροντος θέματος της Υποεπιτροπής σας. Όπως είναι γνωστό, η υδατοκαλλιέργεια αποτελεί σημαντική συνιστόσα της γαλάζιας οικονομίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης και εφόσον ασκείται με βιώσιμο τρόπο, τα προϊόντα της μπορούν να αποτελέσουν πηγή πρωτεϊνών με χαμηλότερο αποτύπωμα άνθρακα. Στον κανονισμό σχετικά με την κοινή αλλιευτική πολιτική απευθύνεται ήδη έκκληση για μια συντονισμένη στρατηγική προσέγγιση της Ευρωπαϊκής Ένωσης με στόχο την υποστήριξη της ανάπτυξης του τομέα της υδατοκαλλιέργειας της Ευρωπαϊκής Ένωσης με παράλληλη διασφάλιση της οικονομικής, περιβαλλοντικής και κοινωνικής βιωσιμότητας του τομέα. Κάτι που δεν γνωρίζουν πολλοί είναι ότι περισσότερα από τα μισά ψάρια και άλλα προϊόντα διατροφής υδάτινης προέλευσης για ανθρώπινη κατανάλωση παγκοσμίως προέρχονται από την υδατοκαλλιέργεια. Η εκτροφή ψαριών και οστρακοειδών υπήρξε η ταχύτερα αναπτυσσόμενη δραστηριότητα παραγωγής τροφίμων στον κόσμο τις τελευταίες δεκαετίες. Μάλιστα η συντριπτική πλειονότητα της παραγωγής της Ευρωπαϊκής Ένωσης αφορά μύδια, στρίδια, τσιπούρες, λαβράκια, πέστροφες και κυπρίνους. Κορυφαία συνιστόσα του κλάδου είναι η θαλάσσια υδατοκαλλιέργεια, τα ευρύαλα είδη και τα μύδια, με παραγωγή κυρίως τσιπούρας και λαβρακιού που υπερβαίνει τους 120.000 τόνους ετησίως. Στον κλάδο της θαλάσσιας ιχθυοκαλλιέργειας δραστηριοποιούνται πολυάριθμες εταιρείες και συνολικά στον κλάδο των υδατοκαλλιεργειών περίπου 700 φορείς φυσικά και νομικά πρόσωπα που απασχολούν έμεσα ή άμεσα πάνω από 15.000 εργαζόμενους. Γίνεται αντιληπτό έτσι ότι ο κλάδος των υδατοκαλλιεργειών και ιδίως των θαλάσσιων ιχθυοκαλλιεργειών αποτελεί βασικό μοχλό της πρωτογενούς ανάπτυξης. Ο εν λόγω κλάδος συμβάλλει σημαντικά στη στήριξη της εθνικής οικονομίας και στο ισοζύγιο πληρωμών της χώρας, αφού το 80% των προϊόντων υδατοκαλλιέργειας εξάγεται
και ο κλάδος κατέχει σταθερά μία από τις δύο πρώτες θέσεις σε αξία εξαγωγών αγροτικών προϊόντων. Δεύτερον, δραστηριοποιείται σε απομακρυσμένες και παραμεθόριες περιοχές της χώρας με περιορισμένες εναλλακτικές δυνατότητες ανάπτυξης, δημιουργώντας θέσεις εργασίας στην περιφέρεια και συμβάλλοντας στη στήριξη του κοινωνικού ιστού και στην τόνωση της τοπικής οικονομίας. Συμβάλλει σημαντικά στην επιδιωκόμενη από την Ευρωπαϊκή Ένωση επισιτιστική ασφάλεια, παρέχοντας βιώσιμα τρόφιμα ζωικής πρωτεΐνης υψηλής ποιότητας και εξαιρετικής διατροφικής αξίας και με περιβαλλοντικό αποτύπωμα χαμηλότερα από αυτό άλλων ζωικών εκτροφών. Μειώνει την πίεση στους αλλιευόμενους ιχθυοπληθυσμούς, καλύπτοντας μεγάλο μέρος της αυξανόμενης ζήτησης στη χώρα για τα ψάρια. Επιπλέον, λόγω της απαγόρευσης της αλλιείας με κάθε τρόπο και μέσον εντός των μισθωμένων θαλάσσιων εκτάσεων σε απόσταση 50 μέτρων περιμετρικά από τις μονάδες, οι μονάδες αποτελούν ένα είδος προστατευόμενης περιοχής για τους άγριους ιχθυοπληθυσμούς και είναι η μόνη καλλιέργεια που δεν απαιτεί κατανάλωση γλυκού νερού, πράγμα πολύ σημαντικό σε περιόδους κλιματικής κρίσης. Σημειώνω εδώ ότι οι δραστηριότητες υδατοκαλλιέργειας πραγματοποιούνται σε πολλούς τόπους Natura 2000 και έχει διαπιστωθεί ότι συμβάλλουν στην διατήρηση των οικοσυστημάτων και της βιοποικιλότητας, όπως συμβαίνει στις λιμνοθάλασσες. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αναγνωρίζοντας ότι η γαλάζια οικονομία της Ευρώπης μπορεί να διαδραματίσει σημαντικό ρόλο στην επίτευξη των στόχων της Ευρωπαϊκής Πράσινης Συμφωνίας, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή εισήγαγε μια νέα προσέγγιση που ευθυγραμμίζει τις θαλάσσιες δραστηριότητες με τους στόχους της Ευρωπαϊκής Πράσινης Συμφωνίας και προωθεί τη συνοχή μεταξύ των τομέων της γαλάζιας οικονομίας, όπως η υδατοκαλλιέργεια, η αλληλεία, ο παράκτιος τουρισμός, η καθαρή ενέργεια, οι θαλάσσιες μεταφορές, η πράσινη ναυτιλία και η ναυπηγική βιομηχανία. Οι τομείς αυτοί, χάρη στον δυναμισμό και τις δυνατότητες τεχνολογικής ανάπτυξης και καινοτομίας, είναι σε θέση να προωθήσουν τη μετάβαση στην πράσινη οικονομία, αντικαθιστώντας την ανεξέλεγκτη ανάπτυξη με καθαρές, ανθεκτικές στην κλιματική αλλαγή και βιώσιμες δραστηριότητες που ελάχιστα επιβαρύνουν το θαλάσσιο περιβάλλον. Η πεπαλαιωμένη πλέον αντίληψη ότι η προστασία του περιβάλλοντος συγκρούεται με την οικονομία δίνει τη θέση της στη συνειδητοποίηση ότι το περιβάλλον και η οικονομία είναι άρρηκτα συνδεδεμένα. Στον τομέα της υδατοκαλλιέργειας, ειδικότερα ως συνιστόσα της γαλάζιας οικονομίας, η Ευρωπαϊκή Ένωση εστιάζει στην ανάπτυξη του κλάδου με τρόπο που θα συμβάλλει παράλληλα και στην επίτευξη σημαντικών στόχων, όπως η μείωση των εκπομπών του άνθρακα, η αντιστροφή της απώλειας βιοποικιλότητας, η μείωση της ρύπανσης και η δημιουργία θέσεων εργασίας στις παράκτιες και αγροτικές κοινότητες. Με την ανάπτυξη κυκλικών μοντέλων για την καλύτερη αξιοποίηση των θαλάσσιων πόρων και τη μείωση των ρήπων, τη χρήση εναλλακτικών πηγών ενέργειας, την επιλογή εναλλακτικών πηγών ζωοτροφών, καθώς και την ανάπτυξη ενός πλαισίου επισήμανσης που θα επιτρέπει στους καταναλωτές να κάνουν συνειδητές επιλογές, η υδατοκαλλιέργεια μπορεί να συμβάλλει στη μείωση της πίεσης που ασκείται στο κλίμα και στους φυσικούς πόρους για την παραγωγή τροφίμων. Επίσης, η υδατοκαλλιέργεια ήπιων επιπτώσεων, όπως είναι η υδατοκαλλιέργεια χαμηλού τροφικού, πολυτροφικού και βιολογικού τύπου και οι περιβαλλοντικές υπηρεσίες από την υδατοκαλλιέργεια, μπορούν να συμβάλλουν σημαντικά στην επίτευξη της Ευρωπαϊκής Πράσινης Συμφωνίας, στη στρατηγική από το αγρόκτημα στο πιάτο και σε μια βιώσιμη γαλάζια οικονομία. Οι νέες στρατηγικές κατευθυντήριες γραμμές για την υδατοκαλλιέργεια στην Ευρωπαϊκή Ένωση που εγκρίθηκαν το 2021 διαμορφώνουν το όραμα και την επιχειρησιακή πορεία για την επίτευξη αυτού του μετασχηματισμού. Υποστηρίζουν την ανάπτυξη βέλτιστων πρακτικών για την παραγωγή ασφαλούς προϊόντος και τη διασφάλιση καλών περιβαλλοντικών επιδόσεων. Παράλληλα, ενθαρρύνουν τις κυκλικές πρακτικές στον τομέα της υδατοκαλλιέργειας, όπως εκείνη της περιβαλλοντικής παρακολούθησης περιοχών και της διαχείρισης των αποβλήτων.
Στο πλαίσιο αυτό, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή επεξεργάζεται σε συνεργασία με τα κράτη-μέλη και ετοιμάζεται να εκδώσει κατευθυντήρια έγγραφα για κάθε πτυχή της υδατοκαλλιέργειας και ιδίως για την περιβαλλοντική απόδοση, την υγεία και καλή διαβίωση των ζώων και τις διοικητικές διαδικασίες αδειοδότησης, στα οποία η Ελλάδα συμβάλλει ιδιαιτέρως ενεργά. Σε εθνικό επίπεδο εγκρίθηκε το πολυετές στρατηγικό σχέδιο για την ανάπτυξη των υδατοκαλλιεργειών, ΠΕΣΑΗ, για την περίοδο 2021-2030, μετά την έκδοση των στρατηγικών κατευθυντήριων γραμμών και της θεσμοθέτησης του νέου Ταμείου Θάλασσας, Αλληλείας και Υδατοκαλλιέργειας ως βασική υποχρέωση στο πλαίσιο της κοινής αλλιευτικής πολιτικής. Σε αυτό αναλύονται οι προκλήσεις που αντιμετωπίζει ο κλάδος, αλλά και οι προοπτικές που παρουσιάζονται για ανάπτυξη, και τίθεται ο στρατηγικός σχεδιασμός της χώρας για την περίοδο 2021-2030, που περιλαμβάνει το στρατηγικό στόχο και το όραμα για τον κλάδο. Το όραμα είναι η μέση ετήσια αύξηση της παραγωγής κατά 3% μέχρι το 2025 και κατά 5% μέχρι το 2030, με παράλληλη αύξηση της αξίας των προϊόντων μέσω της βελτίωσης της ανταγωνιστικότητας αυτών. Σημειώνω ότι οι βασικές προτεραιότητες για την επίτευξη του στρατηγικού στόχου, σε συμφωνία πάντα με τις στρατηγικές κατευθυντήριες γραμμές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είναι η επιτάχυνση της εφαρμογής του θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού και η θεσμοθέτηση των ΠΟΑΗ, η μείωση του διοικητικού φόρτου για την αδειοδότηση των μονάδων και η ανάπτυξη του κατάλληλου θεσμικού πλαισίου για δραστηριότητες που συμβάλλουν στην ανάπτυξη των στόχων της Ευρωπαϊκής Πράσινης Συμφωνίας, όπως παραδείγματος χάρη οι πολυτροφικές υδατοκαλλιέργειες, η ανάπτυξη οστρακοκαλλιέργειας, η καλλιέργεια φυκών, νέες τεχνολογίες εκτροφής κλπ. Η ενδυνάμωση της περιβαλλοντικής απόδοσης της δραστηριότητας με σκοπό τη μείωση όσο το δυνατόν περισσότερο των επιπτώσεων της δραστηριότητας στο περιβάλλον, η βελτίωση της αντίστασης της δραστηριότητας στις επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής, αλλά και ο μετριασμός των επιπτώσεων της κλιματικής αλλαγής, η προώθηση της διαφοροποίησης της παραγωγής προϊόντων με σκοπό την αύξηση της προσφοράς προϊόντων υδατοκαλλιέργειας, ιδίως νέων ειδών με μεγάλες δυνατότητες όπως είναι τα φύκη, η αχινή ή τα ολοθούρια. Ειδικά για τα φύκη, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει εκπονήσει σχέδιο δράσης με σκοπό την αύξηση της παραγωγής με ορίζοντα το 2030 και την ανάπτυξη αγορών διατροφικών και μη διατροφικών εφαρμογών φυκών, καθώς αποτελούν συστήματα παραγωγής με πολύ χαμηλό περιβαλλοντικό αποτύπωμα και παρέχουν βιώσιμες και διατηρήσιμες εναλλακτικές πρώτες ύλες για τρόφιμα και ζωοτροφές και για πολλές διαφορετικές χρήσεις, όπως τα βιοκαύσιμα και τα βιοπλαστικά. Επιπλέον έχει τονιστεί ο ρόλος της καλλιέργειας φυκών στο μετριασμό της κλιματικής αλλαγής μέσω της δέσμευσης του άνθρακα, καθώς και στην προσαρμογή στην κλιματική αλλαγή, όπως είναι η προστασία των ακτών με βάση τα φύκια και τέλος το marketing και branding των ελληνικών προϊόντων. Αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι, κλείνοντας, θέλω να υπογραμμίσω ότι βαρύνουσα σημασία στην περιβαλλοντική βιωσιμότητα της υδατοκαλλιέργειας έχουν η αξιολόγηση και η παρακολούθηση των περιβαλλοντικών επιπτώσεων και δραστηριοτήτων της υδατοκαλλιέργειας, η αναζήτηση εναλλακτικών πρώτων υλών στις ιχθυοτροφές, η διαχείριση ασθενειών, παραδείγματος χάρη οι εμβολιασμοί, και η χρήση κτηνιατρικών φαρμάκων και άλλων ουσιών με χαμηλό περιβαλλοντικό αντίκτυπο, ενώ εξαιρετικά κρίσιμη θεωρείται και η μέριμνα για την καλή διαβίωση των ζώων στην ιχθυοκαλλιέργεια. Σε κάθε περίπτωση η ανάπτυξη των υδατοκαλλιεργειών αποτελεί αδιαπραγμάτευτη στρατηγική της κυβέρνησης. Θα προχωρήσουμε με γρήγορα βήματα ώστε να διασφαλίσουμε μια βιώσιμη ανάπτυξη αυτού του κλάδου, σεβόμενοι βεβαίως απόλυτα τις ενστάσεις που έχουν επιστημονική βάση. Σας ευχαριστώ.
Και εμείς σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Υπουργέ, και ευχαριστούμε για όλη τη συνεργασία την οποία παράσχετε στην Υποεπιτροπή Υδατικών Πόρων της Βουλής. Η σημερινή σας ολοκληρωμένη παρουσίαση μας δίνει τη δυνατότητα να συζητήσουμε με όλους τους αρμοδίους φορείς, έτσι ώστε να μπορέσουμε από κοινού να αναπτύξουμε μια βιώσιμη στρατηγική για τις ιχθυοκαλλιέργειες στη χώρα μας. Σε αυτό το σημείο, επειδή πολύ σημαντικό στάδιο του σχεδιασμού και της υλοποίησης στη συνέχεια αυτής της στρατηγικής είναι η ακρόαση των τοπικών κοινωνιών, θα ήθελα να προσκαλέσω στο βήμα και να ακούσουμε καταρχάς τον Δήμαρχο Πόρου, τον κύριο Γιώργο Κουτουτζή, και εν συνεχεία και τον Δήμαρχο Ξηρομέρου, τον κύριο Ιωάννη Τριανταφυλάκη. Κύριε Κουτουτζή, ο λόγος είναι σε εσάς. Κυρία Πρόεδρε, σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Κυρίες και κύριοι Υπουργοί, Βουλευτές και μέλη της επιστημονικής κοινότητας. Κυρίες και κύριοι, με όλο το σεβασμό θα τολμήσω να πω ότι όλα όσα άκουσα πριν είναι ασκήσεις επί χάρτου. Εγώ στέκομαι σε αυτό το βήμα εκπροσωπώντας όχι μόνο το Δήμο Πόρο ως Δήμαρχος. Είμαι εδώ σήμερα για να μεταφέρω σε αξιότιμα μέλη της Επιτροπής και σε όλα τα μέλη του Ελληνικού Κοινοβουλίου την αγωνία και τον κίνδυνο που νιώθουν οι κάτοικοι, αλλά και όσοι αγαπάνε και επισκέπτονται το νησί μας. Η ΠΟΑΗ και η βιομηχανία της ιχθυοκαλλιέργειας μπορεί να φαίνεται σε κάποιους από εσάς σαν κάτι μακρινό και ξένο. Για εμάς όμως είναι μια εφιαλτική πιθανότητα. Ο κίνδυνος και η αγωνία μας είναι υπαρκτά. Για το νησί μας, για το περιβάλλον μας, για την τοπική κοινωνία και για τις επόμενες γενιές. Εκτιμώ και ευχαριστώ για την ευκαιρία που μας δίνεται να είμαι στη σημερινή συνεδρίαση και να εκφράζω τη φωνή της τοπικής κοινωνίας, αλλά και τη φωνή κατοίκων που οι περιοχές τους έχουν ήδη εγκατεστημένη ιχθυοκαλλιεργητική δραστηριότητα ή κινδυνεύουν να ενταχθούν σε ΠΟΑΗ στο άμεσο μέλλον. Δεν θα σας κουράσω με δεδομένα τα οποία θα καλύψει η επιστημονική κοινότητα. Θα αναφέρω μόνο κάποια χρονικά ορόσημα που μας οδήγησαν σήμερα εδώ, ενώπιον σας και ενώπιον του κινδύνου βιομηχανοποίησης της θάλασσας του Αεροσαλονικού, δηλαδή της θάλασσας του Αττικού παραλιακού μετώπου, της επικείμενης Αθηναϊκής Ριβιέρας, της δεύτερης Ριβιέρας στη Μεσόγειο, της Σαλαμίνας, της Αίγινας, του Αγκιστρίου, των Μεθάνων, της Κορινθίας, της επιδαύριας γης των Μεθάνων, του Πόρου, της Τριζηνίας, της Ερμιονίδας, των Σπετσών, αλλά και του Αργολικού κόλπου από τα αέρια του Ναυπλίου στο Λεωνίδιο. Όλη αυτή η θαλάσσια περιοχή απειλείται σημαντικά από 5 ΠΟΑΗ που ήδη έχουν ή επίκειται να θεσμοθετηθούν στην ευρύτερη θαλάσσια περιοχή. Μάλιστα θα παραδώσω, κυρία Πρόεδρε, στα πρακτικά και είναι στη διάθεσή σας επιστολή υπογεγραμμένη από δημάρχους όλων αυτών των περιοχών, τους οποίους και εκπροσωπώ, η οποία απευθύνεται στον Πρωθυπουργό και στα συναρμόδια Υπουργεία και εκθέτει τον διευρυμένο κίνδυνο και την κάθετη και καθολική αντίθεση της τοπικής αυτοδιοίκησης και των τοπικών κοινωνιών στη θεσμοθέτηση των ΠΟΑΗ όσοι έχουν σχεδιαστεί. Οι ιχθυοκαλλιέργειες δεν εμφανίστηκαν στην περιοχή μας χθες. Συγκεκριμένα στον Πόρο η δραστηριότητα αυτή μετρά περίπου 3 δεκαετίες, με την απαρχή της σε μικρές οικογενειακές επιχειρήσεις τοπικού ενδιαφέροντος. Με την πάροδο των ετών και τη συνένωση των ιχθυοκαλλιεργητικών επιχειρήσεων προέκυψαν και πάλι εταιρικά σχήματα τα οποία δραστηριοποιούνταν στην περιοχή. Στις 11 Απριλίου του 2011 τέθηκε σε διαβούλευση από την κυβέρνηση Πασόκ τότε το ειδικό πλαίσιο χωροταξικού σχεδιασμού και αειφόρου ανάπτυξης για τις ιχθυοκαλλιέργειες, η οποία διήρκησε από τις 28 Μαΐου και συγκέντρωσε 546 σχόλια, μεταξύ των οποίων τα περισσότερα αφορούσαν την έλλειψη δεδομένων και τις ενστάσεις φορέων και επιστημόνων σε σχέση με την επιστημονική τεκμηρίωση των προτάσεων. Το νομοσχέδιο έμεινε στον πάγο για περίπου 5 μήνες και στις αρχές Νοεμβρίου, λίγο πριν πέσει η κυβέρνηση, ψηφίστηκε από τη Βουλή. Έκτοτε, το ψηφισέν νομοσχέδιο εφαρμόζεται τμηματικά, με τις τοπικές κοινωνίες συνήθως να αντιδρούν, καθώς η πολυπλοκότητα των αδειοδοτήσεων και των περιβαλλοντικών απαιτήσεων είναι μεγάλη και σε πλήστες περιπτώσεις καταστρατηγείται από τη δραστηριότητα των εταιριών, οι οποίες συχνά δεν σέβονται τους κανόνες και δρούν μονομερώς με μοναδικό γνώμονα το κέρδος τους. Σήμερα, 14 χρόνια μετά, βρισκόμαστε ξανά αντιμέτωποι με την εφαρμογή ενός παροχημένου στρατηγικού σχεδίου, κομμένου και ραμμένου στα μέτρα των ιχθυοκαλλιεργητών,
που δεν συνοδεύεται από ενημερωμένες και σύγχρονες μελέτες στρατηγικών επιπτώσεων, βασίζεται σε δεδομένα της προπροηγούμενης δεκαετίας και αγνοεί επιδεικτικά τη βούληση των τοπικών κοινωνιών, τις συνεχόμενες αρνητικές αποφάσεις της τοπικής αυτοδιοίκησης και τα ψηφίσματα της κοινωνίας των πολιτών. Είναι κοινό μυστικό ότι η διαδικασία που ακολουθήθηκε για την προώθηση του συγκεκριμένου σχεδίου δεν ήταν ούτε ανοιχτή ούτε διαφανής. Δεν προηγήθηκε ουσιαστικός διάλογος με την τοπική κοινωνία. Δεν υπήρξε επαρκής ενημέρωση ούτε αξιολόγηση εναλλακτικών σεναρίων. Οι μελέτες περιβαλλοντικών επιπτώσεων είναι ελλειπείς και δεν λαμβάνουν υπόψη τις ιδιαίτερες συνθήκες της κάθε περιοχής. Η πρόβλεψη για τον πόρο συγκεκριμένα είναι ιδιαίτερα δυσμενής. Ο χάρτης προβλέπει να χαρακτηριστεί ως ΠΟΑΗ που αντιστοιχεί στο 35% της έκτασης του νησιού, στα βορειοδυτικά και άλλα τόσα τετραγωνικά χιλιόμετρα στη θάλασσα. Και αυτά μόνο στο μικρό νησί του Πόρου που απέχει μόνο 27 ναυτικά μίλια από τον Πειραιά, την Αθηναϊκή Ριβιέρα που βρίσκεται στη μέση Σαλονικού κόλπου. Της ήδη επιβαρημένης αυτής της θαλάσσιας περιοχής που αντέχει και παραμένει φιλόξενη για κατοίκους και επισκέπτες, παρόλες τις περιβαλλοντικές επιβαρύνσεις που έχει ήδη δεχτεί και δέχεται εδώ και δεκαετίες. Όμως οι θάλασσές μας μέχρι σήμερα παραμένουν καθαρές. Ζούμε από τη θάλασσά μας. Ο Πόρος είναι ένας μικρός παραδοσιακός και ιστορικός νησιωτικός δήμος που δεν έχει βασίσει την επιβίωση και την ευημερία του, που έχει βασίσει την επιβίωση και την ευημερία του σε ένα ήπιο ποιοτικό τουρισμό σε αρμονία με το φυσικό του περιβάλλον. Τα τελευταία χρόνια, παρά τις δυσκολίες, ο Πόρος έχει καταφέρει να αποκτήσει μια διακριτική ταυτότητα τουριστικού προορισμού, προσφέροντας αυθεντικότητα, πολιτισμό και απαράμιλη φυσική ομορφιά. Είναι προορισμός για οικογένειες, ζευγάρια, φυσιολάτρες και ανθρώπων που αναζητούν ένα βιώσιμο μοντέλο διακοπών κοντά στην Αττική. Όλα τα παραπάνω κεκτημένα, η εκτεταμένη βιομηχανική ιχθυοκαλλιέργεια που κινδυνεύει να κατακλείσει το νησί μας, τα θέτει άμεσα σε κίνδυνο. Τα βάζει σε μια ρουλέτα που σίγουρα θα βγει χαμένη η τοπική κοινωνία και οι επόμενες γενιές. Και επαναλαμβάνω, ο Πόρος είναι μια εξόφθαλμη περίπτωση αναντιστοιχίας των σημερινών δεδομένων με τον τότε σχεδιασμό. Η ΠΟΑΗ που υπάρχει βούληση να χωροθετηθεί έρχεται σε αντίθεση με κάθε άλλη βούληση. Έρχεται σε αντίθεση με τις προτάσεις του ειδικού πολεοδομικού σχεδίου σχετικά με τις χρήσεις γης, την εξαφανίζουν από το χάρτη του Πόρου και σε πλήρη διαφωνία με το Greco Island Project, το οποίο φιλοδοξεί να πρασινίσει τον Πόρο και να ελαχιστοποιήσει το περιβαλλοντικό του αποτύπωμα. Μας ζητούν δηλαδή από τη μία να γίνουμε νησί παγκόσμιο περιβαλλοντικό πρότυπο καθαρής ενέργειας με ήπια τουριστική και οικιστική ανάπτυξη, να διατηρήσουμε το δάσος στο χρώμα του ιστορικού τόπου και του παραδοσιακού οικισμού, την παράδοση και την ιστορία μας, τη στιγμή που ουσιαστικά οι πολυεθνικές ιχθυοκαλλιεργητικές εταιρείες θα έχουν καταλάβει και θα εκμεταλλεύονται σχεδόν το μισό νησί και θα μολύνουν τη θάλασσά μας με απόβλητα ίσα με μια μεγάλη πόλης. Και όλα αυτά χωρίς ουσιαστικά να ρωτηθούμε ποτέ. Χωρίς δημοκρατικό διάλογο, χωρίς συναίσθηση, χωρίς όραμα και χωρίς τεκμηρίωση. Κυρία Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι βουλευτές, θέλω να επιστήσω την προσοχή σας στην κείμενη νομοθεσία για τις ΠΟΑΗ, η οποία παρουσιάζει σοβαρά ελλείμματα και επιπτώσεις εφαρμογής της θα είναι μοιραίες. Δεν υπάρχει σαφές πλαίσιο για την παρακολούθηση και αξιολόγηση των επιπτώσεων στις μικρές νησιωτικές κοινότητες. Δεν έχει θεσπιστεί αποτελεσματικός μηχανισμός ελέγχου και λογοδοσίας ή αντιστάθμισης των συνεπειών. Οι τοπικές κοινωνίες που είναι οι πρώτες που πλήττονται δεν έχουν ουσιαστική φωνή στο σχεδιασμό. Εμείς ως τοπική κοινωνία έχουμε προχωρήσει σε πολλές ενέργειες. Μόλις προχτές έγινε μια παλαϊκή συγκέντρωση αυθόρμητη με 2.500 κόσμο, ειρηνική και δημοκρατική. Μεταξύ άλλων δικαστικές προσφυγές και μήνυση για περιβαλλοντική ρύπανση, δημοσκοπήσεις και άλλες σύγχρονες και εμπεριστατωμένες επιστημονικές μελέτες θεωρίας και πεδίου, στις οποίες βασίζουμε την επιχειρηματολογία μας προς την κυβέρνηση και τα συναρμόδια υπουργεία, τα οποία έχουμε σύσσωμα ενημερώσει ήδη από πέρσι το καλοκαίρι. Ο λόγος της παρουσίας μου σήμερα εδώ είναι η έκφραση της καθολικής αντίθεσης της κοινωνίας του Πόρου στη σχεδιαζόμενη θεσμοθέτηση περιοχής οργανωμένης ανάπτυξης υδατοκαλλιεργειών στο νησί μας.
αλλά και να εκφράσω την ανάγκη των τοπικών κοινωνιών όχι μόνο να ακουστούν, αλλά επιτέλους να εισακουστούν το 2025. Μας παρουσιάζουν την ηχθειοκαλλιέργεια ως μια δίθεν επικερδή δραστηριότητα που ωφελεί σημαντικά το ΑΕΠ, γεννά θέσεις εργασίας και βοηθά την τοπική και περιφερειακή ανάπτυξη. Όμως τα στοιχεία λένε άλλα. Ο κύκλος εργασιών της ελληνικής ηχθειοκαλλιέργειας είναι πολύ μικρότερος από αυτόν που παρουσιάζεται. Δεδομένου ότι δεν εμφανίζονται οι υπέρογγες δανειακές υποχρεώσεις των εταιριών, που συχνά τις έχουν οδηγήσει σε χρεοκοπία και αλλεπάλληλες εξαγορές. Οι εταιρείες απορροφούν κρατικές και κοινωνικές επιχορηγήσεις χωρίς να κάνουν νέες επενδύσεις και εξακολουθώντας να είναι χρεοκοπημένες σε βάρος της όποιας μικρής τοπικής ηχθειοκαλλιεργητικής δραστηριότητας και των τοπικών επιχειρήσεων. Συντηρούν ένα μύθευμα για νέες θέσεις εργασίας στη στιγμή που τα στοιχεία δείχνουν μηδενική αύξηση στον κλάδο. Τι πάει να συμβεί λοιπόν? Να προκρίνουμε μια δραστηριότητα με αμφισβητούμενα οικονομικά μεγέθη, υπέρογκο δανεισμό, χαμηλή βιωσιμότητα, ανακρίβειες σχετικά με επενδύσεις και ανύπαρκτα πλεονεκτήματα για την τοπική κοινωνία, με ιδιαίτερα επιβαρυντικό περιβαλλοντικό αποτύπωμα και λιπέστατο θεσμικό πλαίσιο, σε βάρος της ταυτότητας, της οικονομίας και της περιβαλλοντικής ισορροπίας της περιοχής μας, και μάλιστα χωρίς επαρκή διαβούλευση, χωρίς επιστημονικά τεκμηριωμένη ανάλυση των επιπτώσεων και χωρίς σεβασμό στη βούληση της τοπικής κοινωνίας, και τελικά την πλήρη αντίθεση την κοινωνία και κυρίως των νέων, το επισημαίνω των νέων, που με κόπο προσπαθούμε να κρατήσουμε να μην φύγουν στο εξωτερικό και στα μεγάλα αστικά κέντρα. Η εξίσωση είναι εμφανώς ελληματική και όλο το εγχείρημα εγείρει προβληματισμούς και σοβαρές ανησυχίες σε σχέση με τα αληθινά κίνητρα, τις υποχρεώσεις, αλλά και το ποιος θα πάρει τελικά την ευθύνη μια τέτοιας δυσμενούς εξέλιξης. Εγείρει ζητήματα δημοκρατίας, κράτους δικαίου και μας οδηγεί σε παλιές τακτικές περασμένων αιώνων. Και για να μιλήσω λαϊκά, ποιος θα φταίει που δεν θα τολμάμε να κολυμπήσουμε ξανά στις θάλασσές μας? Ποιος θα έρθει να μας μιλήσει για πράσινη ανάπτυξη όταν μετατρέπουμε τα νησιά σε βιομηχανίες? Ποιος θα μας μιλήσει για εθνική στρατηγική, για την υπογεννητικότητα και την αποκέντρωση, όταν οι νέοι θα ξεκινούν ξανά να φεύγουν από την επαρχία επειδή ο τουρισμός και η τοπική οικονομία θα πληγούν ανεπανόρθωτα? Η θεσμοθέτηση ΠΟΑΗ στον Πόρο απειλεί να αναιρέσει με βίαιο τρόπο την όποια πρόοδο που συντελείται ως σήμερα. Και οι ενστάσεις που υπάρχουν είναι σοβαρές, πρώτον από την πλευρά της κοινωνίας των πολιτών. Η αντίθεση δεν περιορίζεται στο Δήμο. Είναι καθολική, εκφράζεται από όλους τους τοπικούς συλλόγους, τους επαγγελματίες, τους κατοίκους, τους επιχειρηματίες του τουρισμού, τους αλληλείς και τους επιστήμονες που γνωρίζουν την περιοχή. Πραγματοποιήθηκαν μαζικές κινητοποιήσεις, συγκεντρώσεις, ψηφίσματα. Ο Δήμος Πόρου έχει κατ' επανάληψη ζητήσει την απόσυρση του σχεδίου και έχει συντάξει τεκμηριωμένες ενστάσεις που δυστυχώς δεν έχουν επαρκώς ληφθεί υπόψη. Δεύτερον, από την άποψη της τουριστικής ανάπτυξης, ο τουρισμός στον Πόρο δεν είναι απλώς οικονομική δραστηριότητα. Είναι μονόδρομος επιβίωσης. Η συνύπαρξη βαριάς υδατοκαλλιέργειας με τον τουρισμό δεν είναι εφικτή σε ένα τόσο μικρό νησί στο κέντρο του Αργοσορονικού. Η δυσοσμία, η ρύπαση των νερών και του βυθού, η υποβάθμιση του θαλάσσιου τοπίου, η οπτική όχληση και ο αποκλεισμός της επισκεψιμότητας στις περιοχές αυτές δημιουργούν ένα περιβάλλον που δεν μπορεί να συμβαδίζει με την εικόνα ενός καθαρού και ελκυστικού Greco Island, του τρίτου μεγαλύτερου project που πραγματοποιείται από αυτή την κυβέρνηση. Πώς θα διαφημίσει κανείς τον Πόρο ως προορισμό ποιοτικού τουρισμού, όταν στο προσκήνιο θα κυριαρχούν κλοβοί, ηχθειοκαλλιέργειας, πλαστικά δίχτυα και φορτωμένα σκάφη με ηχθειοτροφές? Πώς θα προστατεύσουμε τον παράκτιο βιότοπο, τα δάση, τις παραλίες μας, όταν η υποβάθμιση της θάλασσας είναι τόσο ραγδαία και τόσο βέβαιη? Και τέλος, τίθεται ένα κρίσιμο ερώτημα. Ποια Ελλάδα θέλουμε? Μια Ελλάδα με ισχυρές τοπικές κοινωνίες, με σεβασμό στη φύση, με πολυκεντρική ανάπτυξη και ποιότητα ζωής, ή μια Ελλάδα όπου οι αποφάσεις λαμβάνονται ερήμην των πολιτών και υπέρ συμφερόντων που βλέπουν τη θάλασσα μόνο ως εργαλείο εκμετάλλευσης? Ο Πόρος δεν λέει όχι στα υδατοκαλλιέργειες συλλήβδην. Δεν απορρίπτουμε την ύπαρξη παραγωγικών δραστηριοτήτων. Λέμε όμως ένα ξεκάθαρο όχι στη θεσμοθέτηση μιας ΠΟΑΗ που θα μονιμοποιήσει και θα επεκτείνει μια δραστηριότητα η οποία ήδη έχει δείξει τα όρια της στην περιοχή μας. Σας καλώ, κυρίες και κύριοι βουλευτές, να ακούσετε τη φωνή των κατοίκων του Πόρου, να επανεξετάσετε το σχέδιο με γνώμονα την αειφορία
τις αρχές της δημοκρατίας και τη διασφάλιση της κοινωνικής συνοχής. Να μην επιτρέψετε την επιβολή ενός μοντέλου ανάπτυξης που υπονομεύει το μέλλον ενός ολόκληρου νησιού. Ο Πόρος δεν είναι απλώς ένας τόπος στο χάρτη. Είναι μια ζωντανή κοινότητα με ιστορία, φυσικό πλούτο και όραμα για το μέλλον και τις επόμενες γενιές. Και αυτό το μέλλον δεν μπορεί να χτιστεί πάνω σε θολά νερά και κλειστές αποφάσεις. Την περασμένη Κυριακή, όπως σας προείπα, 2.500 άτομα εκφράστηκαν εναντίον των ΜΠΟΑΗ και αυτή ήταν η απαρχή. Η κατάσταση είναι Κράμερ εναντίον Κράμερ. Το θέμα είναι πολυδιάστατο, χωρίς διλήμματα. Είναι οικονομικό, είναι περιβαλλοντικό, διαδικασιών και κυρίως ηθικό. Στον Πόρο το ετήσιο οικονομικό προϊόν είναι 75 εκατομμύρια ευρώ πάνω κάτω, το οποίο διανέμεται ανάλογα και δημοκρατικά σε 200 επιχειρήσεις, 4.000 κατοίκους και τα παιδιά τους, για να υπολογίσουν και να κτίσουν το μέλλον τους. Από την άλλη πλευρά έχουμε να αντιπαραβάλουμε τα κέρδη ή τις διαχρονικές ζημίες μια μονοπρόσωπης ή και πόρου, χωρίς καμία ανταπόδοση ή συμφέρον για εμάς. Όλα τα παραπάνω τα επαφίουμε στην κρίση και το ήθος σας. Σας ευχαριστώ πολύ, Δήμαρχος Πόρου Γιώργος Κουτουζής. Και εμείς σας ευχαριστούμε πολύ. Βέβαια, εκπροσωπείτε και τους άλλους δήμους, αυτούς που αναφέρατε. 11 δήμαρχοι Αργοσαρονικού. Μισό λεπτάκι. Λοιπόν, ο Δήμαρχος έχει υποβάλει ένα αίτημα με θέμα «Αίτημα για τη μη ίδρυση ΠΟΑΗ στον Αργοσαρονικό», το οποίο υπογράφουν οι δήμαρχοι Αίγινας, Επιδαύρου, Ερμιονίδας, Κορινθίων, Βόρειας Κινουρίας, Νότιας Κινουρίας, Ναυπλίων, Πόρου, Σαλαμίνας, Πετσών και Τριζίνας Μεθάνων. Οπότε είναι εδώ. Αυτό το υπόμνημα θα σταλεί σε όλα τα μέλη της Υποεπιτροπής. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Δήμαρχε. Και επίσης σε αυτό το σημείο να δώσουμε το λόγο στον Δήμαρχο Ξηρομέρου. Ήδη έχουν ακουστεί τα βασικά αιτήματα της τοπικής κοινωνίας. Ευχαριστούμε πολύ που είστε εδώ. Θα παρακαλούσα τους ομιλητές να περιορίσουν τις παρεμβάσεις τους στα 5 λεπτά, διότι αν δεν γίνει αυτό δεν θα προλάβουμε να ακουστούμε και είναι κρίμα, διότι όλοι έχετε να προσθέσετε πολύ σημαντικά στοιχεία στο διάλογο. Ο Δήμαρχος Ξηρομέρου, παρακαλώ. Θα είμαι πολύ σύντομος. Αξιότιμη κυρία Πρόεδρε, αξιότιμα μέλη της Επιτροπής, κύριε Υπουργέ, εντιμότατοι βουλευτές, εκπρόσωποι φορέων και θεσμών, αξιότιμη Δήμαρχε Πόρου, εκπροσωπώντας το Δήμο Ξηρομέρου σαν δήμαρχος, αλλά και την ΚΕΔΕ σαν εκλεγμένο μέλος της Επιτροπής με απόφαση επίσημη της ΚΕΔΕ, θα ήθελα να θέσω κάποια θέματα που άπτονται κυρίως αρμοδιότητας της τοπικής κοινωνίας και αφορούν θέματα δημοκρατίας, για τον τρόπο που έγινε η διαβούλευση για την θεσμοθέτηση των περιοχών οργανωμένης ανάπτυξης υδατοκαλλιεργειών, το λεγόμενο ΠΟΑΗ. Ήδη ο Δήμος Ξηρομέρου έχει προσφύγει στο Συμβούλιο της Επικρατείας μετά από μια μακροχρόνια δράση και διαβούλευση με φορείς της περιοχής, με τα αρμόδια Υπουργεία και συναρμόδια Υπουργεία, με το ΚΕΣΥΧΟΘΑ, για έναν χωροταξικό σχεδιασμό που φαίνεται ότι πληγώνει την περιοχή μας. Αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι κανένας δεν είναι απέναντι σε μια επενδυτική, παύλα επιχειρησιακή δραστηριότητα, όπως είναι αυτή των υδατοκαλλιεργειών. Όταν αυτή γίνεται όμως με βιώσιμο τρόπο, δηλαδή το πώς, και το δεύτερο είναι το πού χωροθετείται αυτή η δραστηριότητα. Άρα η κύρια αντίθεση της τοπικής κοινωνίας, αλλά και κάθε σκεπτόμενου ανθρώπου, είναι πώς μια δραστηριότητα πρέπει να γίνεται με βιώσιμο τρόπο, πώς θα εναρμονίζεται με τα αιτήματα της τοπικής κοινωνίας και να εισακουστούν και να γίνει ένας σχεδιασμός. Εμείς καταθέσαμε προτάσεις να πάνε υδατοκαλλιέργειες στην ανοιχτή θάλασσα, να γίνουν με βιώσιμο τρόπο, να μειώσουμε τη χρήση αντιβιωτικών, γιατί ο Υπουργός μίλησε για τη χρήση αντιβιωτικών, να μειώσουμε τη χρήση φορμόλης. Όταν σε ένα νομοσχέδιο, όπως πέρασε τον Γενάρη του 2023, θεσμοθετήθηκε η περιοχή οργανωμένης ανάπτυξης Εχινάδων Ίσων και Τολακαρνανίας, στο σχεδιασμό, στο χωροταξικό του 2011, που πέρασε μέσα σε μια νύχτα πριν κλείσει η Βουλή, εξαιρούταν το παραλιακό μέτωπο του Δήμου και δι' τα παράλια της Δυτικής Ακτής. Η στρατηγική μελέτη περιβαλλοντολογικών επιπτώσεων που έγινε μεταγενέστερα το 2015-2016 επανέφερε το παράκτιο μέτωπο, όταν το ίδιο το κράτος, με γνωμοδοτήσεις του τότε Υπουργείου ΥΠΕΧΟΔΕ, Υπουργείο Περιβάλλοντος και Χωροταξίας, και των τοπικών θεσμικών φορέων όπως ήταν η Νομαρχία
και οι τοπικές κοινότητες είχαν διαβουλευτεί και αποφασίσει ότι η φέρουσα ικανότητα του παραλιακού μετώπου δεν χρειάζεται και δεν πρέπει να μπουν νέες υδατοκαλλιέργειες. Έρχεται λοιπόν το ψήφισμα του Γενάρη του 2023 με τρόπο μη δημοκρατικό, ξαναλέω, δηλαδή η διαβούλευση με την τοπική κοινωνία δεν ακολούθησε το σωστό τρόπο, κρύφτηκε σε ένα σιρτάρι στην περίπτωση της ΠΟΑΗ που αφορά το Δήμο μας, δημιουργώντας τετελεσμένα, δημιουργώντας μια κοινωνία ανάστατη, δημιουργώντας κοινωνικό αυτοματισμό. Για ποιο λόγο? Για να ουσιαστικά εξυπηρετήσουμε μονομερώς μια μονοκαλλιέργεια. Αυτό που λέμε και αυτό που υποστηρίζουμε, θέλουμε πλειοτροπικές δράσεις, πλειοτροπικές χρήσεις του παράκτιου μετώπου, όπως είναι ο βιώσιμος τουρισμός, όπως είναι η βιώσιμη υδατοκαλλιέργεια, όπως είναι η βιώσιμη αλεία. Με σεβασμό στην τοπική κοινότητα, στην τοπική κοινωνία, δημιουργώντας την τριπλή έλικα, δηλαδή και κεντρική εξουσία και επιστημονικοί φορείς, αλλά και η τοπική κοινωνία να συμμετέχουν στη λήψη των αποφάσεων. Θεωρώ ότι ο Δήμος έχει προβάλει τα νομικά και τα επιστημονικά επιχειρήματα. Είμαστε αισιόδοξοι ότι θα δικαιωθούμε στο Συμβούλιο της Επικρατείας, γιατί τα στοιχεία είναι ακλόνητα. Παρ' όλα αυτά θα συνεχίσουμε τον αγώνα μας και στα ευρωπαϊκά όργανα. Ήδη έχουμε απευθυνθεί, θεωρώντας ότι θα μπορούσαμε να έχουμε αποφύγει αυτόν τον κοινωνικό αυτοματισμό με μια διαβούλευση, με έναν ουσιαστικό διάλογο. Έχουμε βάλει τις κόκκινες γραμμές μας και θα θέλαμε αυτές τις κόκκινες γραμμές να τις σεβαστεί και ο κλάδος και πολύ περισσότερο το κεντρικό κράτος. Έχουμε εμπιστοσύνη στους θεσμούς, εκπροσωπούμε και εμείς ένα θεσμό, το θεσμό της αυτοδιοίκησης, αλλά εκπροσωπούμε και μια τοπική κοινωνία που αυτή τη στιγμή βράζει. Είναι μια ευκαιρία ο δημόσιος διάλογος αυτός να προβάλλει και τα επιστημονικά επιχειρήματα που θα ακουστούν από τους επιστήμονες και τα νομικά επιχειρήματα που θα ακουστούν και να πάμε σε ένα βιώσιμο μοντέλο ανάπτυξης. Η υδατοκαλλιέργεια, πέρα από την ιχθυοκαλλιέργεια, κύριε Υπουργέ, είπατε ότι είναι πραγματικά πολύ σημαντική, όμως έχει και άλλες εναλλακτικές και άλλους άξονες, όπως είναι η οστρακοκαλλιέργεια. Παραδείγματος χάρη, η καλλιέργεια στριδιών, ξέρουμε ότι φιλτράρει το νερό και μειώνει το περιβαλλοντολογικό αποτύπωμα. Άρα θα ήταν ένας βιώσιμος τρόπος να συζητήσουμε με ποιους τρόπους μπορούμε να μειώσουμε το αποτύπωμα το περιβαλλοντολογικό των ιχθυοκαλλιεργειών κάνοντας οστρακοκαλλιέργειες. Η καλλιέργεια φυκιών που είναι ουσιαστικά πυλώνες και πυρήνες οξυγόνου. Η Ποσειδονία που αυτή τη στιγμή πάσχει. Πολλές φορές θα βγουν κάποιοι και θα πούνε σε μελέτες ότι δεν υπάρχει υδατοκαλλιέργεια. Εμείς έχουμε έρευνες πεδίου που βλέπουμε ότι τα ριζώματα της Ποσειδονίας, η Ποσειδονία για αυτούς που δεν γνωρίζουν, γιατί και εμένα ήταν ένας όρος που δεν τον ήξερα, είναι τα δάση των θαλασσών που παράγουν ουσιαστικά το οξυγόνο, που είναι πολύ σημαντικά για την ανθεκτικότητα, την περιβαλλοντολογική ανθεκτικότητα, είναι πολύ σημαντικά για τα πλημμυρικά φαινόμενα που αναπτύσσονται τα τελευταία χρόνια στις ακτές των ελληνικών θαλασσών. Άρα ένας προστατευτικός παράγοντας που θα πρέπει και εμείς θεσμοθετημένα, όπως προβλέπει η Ευρωπαϊκή Νομοθεσία, να τον προστατεύσουμε. Όταν δεν τηρούνται οι μέσες αποστάσεις, όταν δεν τηρούνται τα μέση βάθη, κινδυνεύει η Ποσειδονία. Και προς Θεού θα θέλω δηλαδή στον αντίποδα να μιλήσω για υδατοκαλλιεργητές που κάνουν καλές πρακτικές. Και ίσως αυτοί θα πρέπει να είναι φάροι σε αυτή την δραστηριότητα. Δεν θέλω να βάλουμε στο ίδιο τσουβάλι όλους τους υδατοκαλλιεργητές που μοχθούν, που αγαπάνε αυτό που κάνουν και κάποιοι το κάνουν και με καλές πρακτικές και με καλό αποτύπωμα. Θέλω να είμαι δίκαιος, δεν θέλω να δικήσω κανέναν. Όμως όταν μια επένδυση έρχεται σε έναν τόπο και επιβάλλεται σε εισαγωγικά με έναν τρόπο μη δημοκρατικό, δημιουργεί ένα κοινωνικό αυτοματισμό, δημιουργεί με όρους μέλλοντος και με όρους βιωσιμότητας αστοχίες και πραγματικά θέλω να σκύψετε σε ένα πρόβλημα το οποίο εμείς ήδη έχει θεσμοθετηθεί η ΠΟΑΗ. Είναι άλλες 24 περιοχές που ουσιαστικά μπλέκουν στις περιοχές οργανωμένης ανάπτυξης υδατοκαλλιεργειών. Είναι οι τοπικές κοινωνίες, είναι οι άνθρωποι, είναι τα παιδιά μας, είναι το αύριο, είναι η ανάπτυξη ενός τόπου. Στην περιοχή μας πρόσφατα πέρασε από τη Διεπιστημονική και Διυπουργική Επιτροπή μια στρατηγική επένδυση που αφορά Mega Yacht, ανάπτυξη, ένα λιμάνι που αφορά τον τουριστικό άξονα και υπάρχουν ανησυχίες αν οι δύο επενδύσεις, υδατοκαλλιέργεια και ιχθυοκαλλιέργεια και Mega Yacht, ανάπτυξη στον τουρισμό, μπορούν να συνυπάρξουν. Θέλει ένα
σωστό χωροταξικό σχεδιασμό, για να κλείσω και να μην κουράσω. Υδατοκαλλιέργεια με όρους, υδατοκαλλιέργεια με regulation που λέει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, υδατοκαλλιέργεια το πού και το πώς που θα πρέπει να το συναποφασίζει η τοπική κοινωνία. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ και βλέπουμε ότι μέσα και από την διαδικασία της συζήτησης στην Υποεπιτροπή Υδατικών Πόρων μπορούμε κατά κάποιον τρόπο να συμπληρώσουμε αυτό το κενό που υπάρχει από ό,τι φαίνεται στην διαβούλευση με τις τοπικές κοινωνίες και πραγματικά θα χαρούμε και να επαναλάβουμε επί του θέματος τη συζήτηση στην Υποεπιτροπή. Εδώ βάζουμε ένα πρώτο λιθαράκι σε αυτή την καλή συζήτηση και βλέπουμε ότι παρίσταται η κυβέρνηση. Ο Υπουργός μας είναι εδώ. Ήδη έχετε κάνει μια συζήτηση με το Υπουργείο, πολύ σημαντική. Θεωρούμε και θα μας τα πει τώρα και η καθηγήτρια χωροταξίας και του θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού, η κυρία Στέλλα Σοφία Κιβέλου-Χιωτίνη, ότι υπάρχουν, όπως αναφέρατε και εσείς κύριε Δήμαρχε, σημαντικές λύσεις μέσα από τις πολυτροπικές υδατοκαλλιέργειες και άλλους τρόπους που αναφέρετε που μπορούμε να κάνουμε τις υδατοκαλλιέργειες μας βιώσιμες και μάλιστα τον καλύτερο σύμμαχο και στην αντιμετώπιση της κλιματικής κρίσης. Αρκεί, αγαπητή καθηγήτρια, να γίνουν σωστά χωροταξικά, να ξεκινήσουμε από το σωστό, τη σωστή τοποθέτηση πού και μετά να δούμε και το πώς. Είναι δύο διαφορετικά ερωτήματα. Σας ακούμε. Αξιότιμη κυρία Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι, αξιότιμοι κύριοι Δήμαρχοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Πρόεδρε, για την αναφορά που κάνατε. Πράγματι, αυτή είναι η λογική της σημερινής μου ομιλίας και να περάσω από αυτό που είπατε ως τελευταία αναφέρατε στη βιώσιμη υδατοκαλλιέργεια. Ας αναφέρουμε λίγο τι είναι αυτή η βιώσιμη υδατοκαλλιέργεια, τι διαφορά έχει από τις συνήθεις πρακτικές υδατοκαλλιέργειας. Αναφέρεται λοιπόν στην εκτροφή υδρόβιων οργανισμών, όπως ψάρια, οστρακοειδή και φύκη κλπ. Με τρόπους που είναι περιβαλλοντικά υπεύθυνοι, κοινωνικά δίκαιοι και οικονομικά βιώσιμοι σε βάθος χρόνου. Στόχος της είναι να καλύψει τη διαρκώς αυξανόμενη ζήτηση για θαλάσσια τροφή και την έχουμε ανάγκη τη θαλάσσια τροφή και το ζήτημα των φυκιών, κύριε Τριανταφυλάκη, είναι και για την επισιτιστική ασφάλεια. Παράγεται πρωτεΐνη από τα φύκη και καλύπτει πάρα πολλές επισιτιστικές ανάγκες. Γίνεται πολύ μεγάλη έρευνα σε αυτό το ζήτημα. Στόχος της λοιπόν είναι να καλύψει αυτό χωρίς να υποβαθμίζει τα οικοσυστήματα ή να βλάπτει τις τοπικές κοινωνίες. Έτσι, βασικές αρχές της βιώσιμης υδατοκαλλιέργειας είναι η περιβαλλοντική βιωσιμότητα. Βασίζεται δηλαδή στο μοντέλο της βιωσιμότητας, της βιώσιμης ανάπτυξης, η οικονομική βιωσιμότητα, η κοινωνική ευθύνη, η καλή διακυβέρνηση και το κατάλληλο κανονιστικό πλαίσιο, ασφαλώς, καθώς και η καινοτομία και η κυκλικότητα. Δεν θέλω για λόγους χρόνου να αναλύσω το κάθε ένα από αυτά τα σημεία. Θα καταθέσω την εισήγησή μου, κυρία Πρόεδρε, σε εσάς, στην Επιτροπή. Απλώς να πω ότι η έμφαση στην κοινωνική αποδοχή δεν είναι κάτι το οποίο είναι μόνο ελληνικό και έχει φανεί εδώ και νομίζω αρκετά χρόνια αυτό το πρόβλημα. Είναι κάτι το οποίο είναι διεθνές και θα διαβάσω μόνο ένα παράδειγμα όσον αφορά την ηχθειοκαλλιέργεια του Σολομού, ας πούμε σε 3 χώρες, έτσι, Νορβηγία, Ισλανδία, Τασμανία κλπ, όπου υπήρξε μια συγκριτική μελέτη. Σε αντίθεση λοιπόν με πολλές άλλες βιομηχανίες, η θαλάσσια υδατοκαλλιέργεια σε βιομηχανική κλίμακα είναι σχετικά νέα. Μόνο τα τελευταία 30 χρόνια τα προϊόντα υδατοκαλλιέργειας έχουν γίνει κοινός τόπος στα περισσότερα τραπέζια προφανώς και εξίσου πρόσφατα έχουμε εξοικειωθεί και εμείς με την εικόνα των μονάδων υδατοκαλλιέργειας στα παράκτια ύδατα. Έτσι λοιπόν, παράλληλα με την ανάπτυξη της βιομηχανίας υδατοκαλλιέργειας, το δημόσιο ενδιαφέρον έχει επίσης για την παραγωγή και για τα προϊόντα αυξήθηκε αναλόγως. Όπως έχει δείξει λοιπόν έρευνα για την ηχθειοκαλλιέργεια Σολομού, η κοινή γνώμη δεν είναι πάντα θετική απέναντι ούτε στο ένα ούτε στο άλλο. Στην πραγματικότητα, η κοινωνική αποδοχή και υποστήριξη της ηχθειοκαλλιέργειας Σολομού έχει αναφερθεί ως ανεπαρκή στις περισσότερες χώρες παραγωγής. Ωστόσο, έχουν αναφερθεί τόσο θετικές όσο και αρνητικές αντιλήψεις, εν μέρει λόγω των διλημμάτων
που διακρίνουν οι πολίτες ανάμεσα στο περιβαλλοντικό αποτύπωμα της παραγωγής και τη δημιουργία θέσεων εργασίας από την άλλη και ευκαιριών ανάπτυξης, αρκεί να είναι πραγματικές, όπως κύριε Τρενταφυλλάκη, όπως τα έχουμε δει αυτά σε τοπικές κοινότητες. Επιπλέον, οι αντιλήψεις μπορούν να αλλάξουν με την πάροδο του χρόνου, καθώς επηρεάζονται από την παρουσίαση και κάλυψη στα μέσα ενημέρωσης, αλλά και από διάφορα γεγονότα, προφανώς, πολιτικές εξελίξεις κλπ. Η περίπτωση τώρα της Ελλάδας. Το ζήτημα της κοινωνικής αποδοχής της βιομηχανικής υδατοκαλλιέργειας στην Ελλάδα αφορά τις ενστάσεις και τις αντιδράσεις, πολύ ωραία είδαμε ήδη από τον Δήμαρχο, από τους δύο δημάρχους, αλλά κυρίως από τον Δήμαρχο Πόρου, που προκύπτουν, όπου πραγματικά έγινε μια τεράστια, να σας πω, ναι, πραγματικά διαμαρτυρία των κατοίκων, ήταν εξαιρετικά εντυπωσιακή, αλλά βράζει νομίζω ο Πόρος εδώ και πάρα πολύ καιρό, κύριε Δήμαρχε. Το γνωρίζουμε αυτό. Τις εντάσεις λοιπόν και τις αντιδράσεις προκύπτουν όπου αναπτύσσονται μεγάλες μονάδες ηχθειοκαλλιέργειας, κυρίως σε παράκτης και νησιωτικές περιοχές. Υπάρχουν λοιπόν αντιδράσεις τοπικών κοινωνιών που αφορούν οπτική υποβάθμιση, αντιπαλότητα και σύγκρουση με τον τουρισμό, σαφώς, η παράκτη αλεία. Έτσι, δεν είναι μόνο, δηλαδή, οι συγκρούσεις δεν είναι μόνο με τον τουρισμό, είναι προφανώς και με άλλες δραστηριότητες. Και εκεί εναπόκειται και η αξία του θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού. Και φυσικά περιβαλλοντικές ανησυχίες για ρύπανση, αλλίωση οικοσυστημάτων. Θα μιλήσει πολύ ωραία μετά η κυρία Δουζίνα για αυτά τα ζητήματα. Το ζήτημα τώρα στην Ελλάδα, αν θέλετε, για να εντοπίσουμε στο ζήτημα που ανέφερε και η κυρία Πρόεδρος του θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού, που όλοι γνωρίζετε ότι έχει εκπληρώσει από την Ελλάδα μόνο ένα πολύ μικρό κομμάτι, δηλαδή έχει εκδοθεί μόνο η Εθνική Χωρική Στρατηγική για το θαλάσσιο χώρο, η οποία μάλιστα έχει και διάφορα προβλήματα μέσα, τα οποία, παραδείγματος χάριν, ξέρετε, τα θαλάσσια χωροταξικά σχέδια είναι εξ αρχής από τη σύλληψή τους, και το εννοώ γιατί ήμουν στην Επιτροπή Παραγωγής και Εμπορίου το 2018, στο νόμο το 4546 του 2018, την επεξεργασία του νομοσχεδίου, ο οποίος εισήγαγε την Οδηγία 89 του 2014 στο Εθνικό Δίκαιο, και έχω δει, πραγματικά έχω συνειδητοποιήσει ότι εξ αρχής έχουμε, αν θέλετε, φαλκιδεύσει το θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό. Πώς τον φαλκιδεύσαμε? Μέσω της τοποθέτησης των θαλάσσιων χωροταξικών σχεδίων στο περιφερειακό επίπεδο και μόνο. Άρα αφήσαμε τη στρατηγική της χώρας, αντίστοιχα και τη στρατηγική για τη θάλασσα, και κατόπιν τα ειδικά χωροταξικά πλαίσια, τα τομεακά, να είναι αυτά τα οποία πραγματικά δεσμεύουν τα υπόλοιπα, τα πιο κάτω, οπότε και τα θαλάσσια, και τα δεσμεύουν, και πρέπει τα σχέδια αυτά να εναρμονίζονται προς τις ρυθμίσεις των ειδικών χωροταξικών, και αυτό βέβαια εκτός και αν το ειδικό χωροταξικό αναφέρει κάτι άλλο. Όλοι γνωρίζουμε για την υδατοκαλλιέργεια. Αυτή τη στιγμή αναμένεται να γίνει μια ανάθεση για ένα νέο ειδικό χωροταξικό πλαίσιο. Δηλαδή υπάρχει η ιδέα της αναθεώρησης του προηγουμένου, το οποίο οι δύο δήμαρχοι αποκαθήλωσαν. Ωστόσο, θεωρώ ότι θα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί στο πώς θα εκπονηθεί αυτό το σχέδιο, και στο να μπορέσουμε να δούμε το συντονισμό του με το θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό, που οφείλουμε, κυρία Πρόεδρε, οφείλουμε να πούμε ότι πρέπει να γίνει, γιατί όπως ξέρετε η Ελλάδα έχει καταδικαστεί στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, και θα πρέπει ο θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός να εκπληρωθεί, να εκπληρωθούν κάποια σχέδια για να μπορέσει η χώρα να προχωρήσει κανονικά, και προς όφελος της ίδιας της χώρας, αλλά και φυσικά να μην πληρώνουμε αυτό το τεράστιο ημερήσιο πρόστιμο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα λοιπόν πρέπει να κάνουμε θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό, και αυτός θα πρέπει να είναι, ξέρετε, ποια είναι η διαφορά του από τον προηγούμενο σχεδιασμό? Είναι διατομεακός, δεν είναι τομεακός. Είναι διατομεακός, είναι στρατηγικός, είναι προσαρμοστικός. Είναι τελείως διαφορετικός σχεδιασμός, διότι ακριβώς προσπαθεί
το κυριότερο χαρακτηριστικό του είναι η χωροθέτηση, η στρατηγική χωροθέτηση των δραστηριοτήτων, των θαλάσσιων δραστηριοτήτων, έτσι ώστε να μειώνονται όλες αυτές οι συγκρούσεις. Άρα ξεκινάμε λοιπόν από τις συγκρούσεις, οποίες δεν έχει επιλύσει το παρόν σύστημα εθνικού χωρικού σχεδιασμού, έτσι δεν είναι? Δεν τις έχει επιλύσει, τις αυξάνει ουσιαστικά. Άρα λοιπόν γιατί δεν θέλουμε το θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό που μπορεί να έχει μια διατομεακή προσέγγιση και να εξασφαλίζει και για τη βιομηχανία την ασφάλεια δικαίου, διότι εξασφαλίζει και αυτό. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι είναι πάρα πολλά τα πλεονεκτήματα του θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού. Πιστεύω, κυρία Πρόεδρε, ότι θα αφιερώσετε ιδιαίτερα και για αυτό το θέμα μια επόμενη συνεδρία για να μιλήσουμε περισσότερο, γιατί δεν θέλω να σας κουράζω. Έτσι λοιπόν εγώ πολύ απλά περνάω όλα αυτά που έχω γράψει εδώ. Να πω μόνο ότι εμείς έχουμε δουλέψει ως Πάντιο Πανεπιστήμιο εγκεκριμένο από το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας στο περίφημο πρόγραμμα Regina MSP, το οποίο είναι MFAF, αυτό που είπατε κύριε Υπουργέ, το νέο ταμείο. Χρηματοδοτήθηκε από αυτό γιατί και οι κοινοτικοί έχουν καταλάβει ότι όταν φτάνουμε στο τοπικό επίπεδο δεν είναι εύκολη η εφαρμογή εάν δεν βάλουμε μέσα τις περιφέρειες, τους δήμους, το τοπικό επίπεδο αποφασιστικά. Έτσι λοιπόν αυτό το πρόγραμμα έχει παράγει, και μπορώ να σας παραπέμψω σε αυτό μέσω του εγγράφου, για να δείτε τι έχουμε παράγει πολλές χώρες φυσικά. Εμείς είμαστε από πλευράς Ελλάδας και είχαμε πάρει μάλιστα ως μελέτη περίπτωση στην Κρήτη. Regions, έλεγε, σας λέω ακριβώς τον τίτλο, to boost national maritime special planning. Τώρα, το ελληνικό σύνταγμα από την άλλη πλευρά, διότι υπήρχαν, ξέρετε, και τέτοιες ιδέες ότι η τοπική αυτοδιοίκηση δεν μπορεί να εμπλακεί σε όλο αυτό το πράγμα, να πω μόνο μια κουβέντα. Το Σύνταγμα της Ελλάδος, εμπνευσμένο από το φιλελεύθερο και δημοκρατικό συνταγματισμό, δεν αποδίδει στο κράτος υπερβατική αποστολή. Το κράτος είναι ένας υπηρετικός θεσμός, υπηρετεί τον πολίτη, υπηρετεί τους υπόλοιπους θεσμούς, πηγάζει από το λαό, δεσμεύεται από το Σύνταγμα, υπάρχει για την προστασία του προσώπου, στο άρθρο 2 παράγραφος 3. Το ελληνικό Σύνταγμα απορρίπτει την χεγγελιανή ιδέα του αντικειμενικού λόγου στο κράτος και υιοθετεί τη θέση ότι το κράτος είναι νομική και πολιτική έκφραση του συλλογικού βουλήματος. Καταλαβαίνετε. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι ο θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός, με όλες τις διαδικασίες διαβούλευσης που έχει, τις συμμετοχικές διαδικασίες που εισάγει, πάρα πολλά πράγματα που τα μελετούμε εμείς στο Πανεπιστήμιο κάθε μέρα και έχουμε παράγει πάρα πολλά papers κλπ. Και συμβουλεύουμε φυσικά την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Θεωρούμε ότι θα πρέπει να πάμε σε αυτή την κατεύθυνση της εξυπηρέτησης του συλλογικού βουλήματος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς σας ευχαριστούμε πολύ για την ενδελεχή παρουσίασή σας. Σε αυτό το σημείο βεβαίως να αναφέρουμε ότι έχει κατατεθεί ο θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός ήδη, οπότε μπορείτε να ρίξετε μια ματιά και να δείτε πάνω σε αυτό και εσείς και να κρίνετε και επιστημονικά. Και βεβαίως θα υπάρξουν και επόμενα βήματα και συζητήσεις υλοποίησης. Να δώσουμε σε αυτό το σημείο το λόγο στον δόκτωρο Κωνσταντίνο Μιλωνά, το Διευθυντή του Ινστιτούτου Θαλάσσιας Βιολογίας, Βιοτεχνολογίας και Υδατοκαλλιεργειών του Ελληνικού Εθνικού Κέντρου Θαλασσίων Ερευνών και στη συνέχεια στον καθηγητή κ. Αβραμίδη. Το ανοίγω έτσι. Λοιπόν, μέχρι να ετοιμαστεί, να σας ευχαριστήσω εγώ για την πρόσκληση. Αξιότιμοι κύριοι βουλευτές, αξιότιμοι κύριε Υπουργέ. Ονομάζομαι Κωνσταντίνος Μιλωνάς. Είμαι ερευνητής στο Ινστιτούτο Θαλάσσιας Βιολογίας, Βιοτεχνολογίας και Υδατοκαλλιεργειών, που είναι ένα από τα 3 Ινστιτούτα του Ελληνικού Κέντρου Θαλασσίου Ερευνών. Είμαι ερευνητής στο γνωστικό αντικείμενο της αναπαραγωγής ψαριών, ειδικά στην ιχθυοκαλλιέργεια. Από εδώ. Ωραία. Το Ελληνικό Κέντρο Θαλασσίων Ερευνών, όπως σας είπα, έχει 3
Ινστιτούτα. Το Ινστιτούτο μας έχει δύο κατευθύνσεις. Η μία από τις δύο κύριες κατευθύνσεις είναι η επιστήμη της εκτροφής και της παραγωγής υδατοκαλλιεργειών, το οποίο περιλαμβάνει όλα τα θέματα του άξονα παραγωγής, ξεκινώντας από την αναπαραγωγή, την παραγωγή αυγών, το γόνο, τη διατροφή, τη παθολογία, τη συμπεριφορά, την ποιότητα του τελικού προϊόντος, τη γενετική βελτίωση. Σαν ίδρυμα το οποίο ξεκίνησε να ασχολείται με την ιχθυοκαλλιέργεια πάνω από 35 χρόνια τώρα, έχουμε συμμετάσχει σχεδόν σε όλα τα μεγάλα ερευνητικά προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που έχουν να κάνουν με τις υδατοκαλλιέργειες, σε όλα αυτά τα πεδία που σας έχω αναφέρει. Σαν απόδειξη, τέλος πάντων, για να δείτε πού είμαστε σε αυτό το κομμάτι, η γραφική παράσταση αριστερά σας δείχνει τον αριθμό των δημοσιεύσεων στην τελευταία μας αξιολόγηση, που δείχνει βασικά τον όγκο της δουλειάς που κάνει το Ελληνικό Κέντρο Θαλασσίων Ερευνών σε σχέση με άλλους φορείς τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Ευρώπη στο κομμάτι των υδατοκαλλιεργειών. Κάτι άλλο που θέλω να σας δείξω στη γραφική παράσταση δεξιά, το οποίο έχει να κάνει με το θέμα του περιβάλλοντος, γιατί όπως καταλαβαίνω το μεγαλύτερο πρόβλημα σε σχέση με τις υδατοκαλλιέργειες είναι το περιβάλλον, είναι οι έρευνες που υπάρχουν, η γνώση που υπάρχει στο πεδίο των υδατοκαλλιεργειών, που όπως θα δείτε από την μπλε κομμάτι της πίτσας είναι κυρίως γεωτεχνικά και βιολογικά. Προφανώς μεγαλώνουμε ζωντανούς οργανισμούς, άρα αυτό είναι η κύρια απασχόληση μας, αλλά θα δείτε ότι ένα 15% της γνώσης και των ερευνών που διεξάγονται έχουν να κάνουν με το περιβάλλον και τις αλληλοεπιδράσεις του περιβάλλοντος με τις υδατοκαλλιέργειες. Γιατί μεγαλώνουμε τα ψάρια στο περιβάλλον, όπως και κάθε ζωντανό οργανισμό. Τώρα, πηγαίνοντας στο κομμάτι των ψαριών, να πάμε να ξεκινήσουμε έτσι λίγο πιο παλιά. Ξέρουμε όλοι πόση σημασία έχει η αλληλεία και τα ψάρια στη ζωή του ανθρώπου. Ανέκαθεν, εδώ και χιλιετίες, οι άνθρωποι ψάρευαν και τρώαν ψάρια, γιατί τότε ήταν άφθονα, δεν είναι πλέον άφθονα, ήταν άφθονα, ήταν εύκολο να τα βρουν, είχαν τεράστια ποικιλία. Και φυσικά οι διατροφικές τους ιδιότητες ήταν απαραίτητες για τον άνθρωπο, για το μυαλό του ανθρώπου, για την ευεξία του, για την υγεία του, την καρδιακή και όλα αυτά. Τώρα, η αλληλεία ξεκίνησε να γίνεται βιομηχανική, δηλαδή με μεγάλα σκάφη μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Στον χάρτη αυτό βλέπετε με κόκκινο, όσο πιο κόκκινο είναι το χρώμα, τόσο πιο έντονη είναι η αλλιευτική προσπάθεια. Ξεκινώντας από τα παράκτια, προχώρησε μετά να βγαίνει στους πιο μεγάλους ωκεανούς και τον 21ο αιώνα έχουμε πλέον φτάσει σε όλο το μήκος και πλάτος της γης, σε τεράστια βάθη, με πολύ μεγάλα αλλιευτικά, και πλέον δεν υπάρχουν περισσότερες περιοχές για να ψαρέψουμε. Αυτό ήδη από την δεκαετία του 1980, όπως θα δείτε από αυτήν την πολύ γνωστή γραφική παράσταση από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Τροφίμων, βλέπουμε ότι ήδη από την δεκαετία του 1980 οι εξαλλιεύσεις, οι εκφορτώσεις αλληλείας έχουν σταθεροποιηθεί εδώ τώρα και μιλούμε για 35 χρόνια. Δεν έχει αυξηθεί ούτε 1 κιλό οι ποσότητες που εξαλλιεύονται, γιατί δεν υπάρχουν πλέον άλλα ψάρια. Θα δείτε ότι περίπου την ίδια περίοδο η υδατοκαλλιέργεια που ξεκίνησε σε πολύ μικρή ποσότητα τη δεκαετία του 1950, αυξήθηκε ραγδαία, όπως είπε και ο κύριος Υπουργός, και έφτασε σήμερα να παράγει περισσότερο από τα μισά ψάρια τα οποία χρησιμοποιεί ο άνθρωπος για την τροφή του. Και προφανώς αυτό που όλοι αναγνωρίζουμε, ότι δεν υπάρχει άλλη λύση εάν θέλουμε να διατηρήσουμε τον αριθμό και τις ποσότητες ψαριών που είναι διαθέσιμες για τον άνθρωπο. Τώρα, κάτι που δεν ξέρει πολλοί κόσμος, το βάζω εδώ, φαίνεται απολογευμένο, αλλά είναι μια από τις κριτικές που ακούω πολλές φορές, ή το παράξενο που παραξενεύεται ο άνθρωπος. Όσον αφορά το κυνήγι και την εκτροφή χερσαίων οργανισμών, ο άνθρωπος έχει περιοριστεί κατά 100% σε φυτοφάγα ζώα. Υπάρχει μια ηθική αντίληψη ότι δεν μπορούμε να τρώμε ζώα τα οποία είναι σαρκοφάγα.
Αντίθετα όμως, τα ψάρια στη θάλασσα κατά 70% είναι σαρκοφάγα. Δεν υπάρχουν ούτε λιβάδια με γρασίδια, ούτε δέντρα, ούτε πρασινάδες, ούτε φρούτα, ούτε καρπί. Γι' αυτό το ένα ψάρι τρώει το άλλο. Άρα είναι πολύ σύνηθες το ότι ο πίνακας δεξιά δείχνει ότι το 70% των αλλιεύσιμων ειδών στην Ελλάδα, και αυτό ισχύει και σε όλον τον κόσμο, είναι σαρκοφάγα ψάρια. Έτσι και οι ιχθυοκαλλιέργειες εκτρέφουν και φυτοφάγα, αλλά κυρίως σαρκοφάγα ψάρια όταν μιλούμε για τη θαλάσσια ιχθυοκαλλιέργεια στη Μεσόγειο. Μπερδεύομαι τώρα με αυτό. Λοιπόν, τώρα, το προϊόν τώρα της ιχθυοκαλλιέργειας, λόγω και της έντονης επιστήμης που έχει μπει σε αυτόν τον τομέα, γιατί είναι μια δραστηριότητα η οποία ξεκίνησε πολύ πρόσφατα μετά την επιστημονική ανάπτυξη των χωρών, οπότε η κατανόηση της επιστήμης ήταν πολύ σημαντικό παράμετρο στην ανάπτυξη της ιχθυοκαλλιέργειας. Λέμε και στηρίζουμε ότι τα προϊόντα της ιχθυοκαλλιέργειας είναι άριστα και μπορεί να είναι και πολύ καλύτερα από τα προϊόντα της αλίας, και οι λόγοι είναι αυτοί οι τρεις εδώ, διότι τρέφονται με ελεγχόμενες τροφές, άρα δεν υπάρχει, ελέγχονται για διοξίνες, για βαρέα μέταλλα, άρα δεν υπάρχει ο ίδιος κίνδυνος που υπάρχει με κάποια από τα άγρια ψάρια που αλλιεύονται, όπως τα μεγάλα πελαγικά, οι τόνοι, ξυφίες κτλ. Που ζουν πολλά χρόνια. Επειδή ταΐζονται καθημερινά, η διατροφική τους αξία για τον άνθρωπο είναι σταθερή όλη τη διάρκεια του χρόνου, και επειδή εξαλλιεύονται ανάλογα με τη ζήτηση και μπαίνουν σε πάγον αμέσως, και αυτό είναι ένα από τα μεγαλύτερα τους πλεονεκτήματα, η ποιότητά τους είναι σίγουρη και μπορεί να είναι καλύτερη από τα άγρια, γιατί διατηρούν τη φρεσκάδα τους. Και κλείνω με κάποια συμπεράσματα που μπορούμε να δώσουμε από την έρευνα που έχει γίνει εδώ και 30 χρόνια και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Και αυτά είναι ότι η αυξανόμενη ανάγκη για ζωικές πρωτεΐνες καθιστά την ιχθυοκαλλιέργεια απαραίτητη για την επιστημιστική ασφάλεια και της Ελλάδας και του κόσμου. Η θάλασσα είναι ο μόνος τομέας παραγωγής τροφίμων ο οποίος είναι ανεξάρτητος από το γλυκό νερό. Και όλοι ξέρουμε αυτό που υπόθηκε, ότι ο επόμενος παγκόσμιος πόλεμος θα γίνει για το νερό. Οι περιβαλλοντικές επιπτώσεις τώρα της ιχθυοκαλλιέργειας, της υδατοκαλλιέργειας στο βυθό, όταν η τοποθέτηση προφανώς είναι σωστή, είναι τοπικού χαρακτήρα, περιορίζεται σε ακτίνα 25 με 50 μέτρα και είναι αναστρέψιμες σε περίπτωση που αποφασιστεί να αφαιρεθούν οι ιχθυοκλοβοί. Όσον αφορά την επίδραση τους στην Ποσειδονία, εξαρτάται από τη βιομάζα που εκτρέφεται, από το βάθος των κλοβών, από τα υδρογραφικά χαρακτηριστικά της περιοχής και όχι απλά από το πόσο μακριά είναι τα κλουβιά από τις ακτές. Αυτό επίσης ακούγεται πάρα πολύ, αλλά η απόσταση δεν έχει να κάνει όσο έχει να κάνουν όλα αυτές οι άλλοι οι παράμετροι. Δεν το είχα περάσει αυτό. Αυτά είναι αυτά που σας είχα πει πριν λίγο. Και επίσης, όσον αφορά τη Μεσόγειο, τα φαινόμενα ευτροφισμού είναι πάρα πολύ περιορισμένα, γιατί η Μεσόγειος είναι μια ολιγοτροφική θάλασσα, οπότε οι επιπλέον θρεπτικές ουσίες που φεύγουν από την ιχθυοκαλλιέργεια λόγω της εκτροφής των ψαριών δεσμεύονται από την τροφική αλυσίδα και μάλιστα έχει φανεί από μελέτες ότι προκαλούν μεγάλες αυξήσεις και στην ποικιλότητα, δηλαδή των αριθμών των ειδών των ψαριών που υπάρχουν στην ευρύτερη ζώνη, αλλά και της βιομάζας, και αυτό ταυτοπιστοποιείται από τις μεγαλύτερες εκφορτώσεις της ιχθυόσκαλες, αλλά και από μελέτες στο πεδίο. Η υδατοκαλλιέργεια στην Ελλάδα καταλαμβάνει λιγότερο από το 0,01% της παράκτιας ζώνης. Και τέλος, η Ελλάδα σαν χώρα, σαν κυβέρνηση, έχει υιοθετήσει σχεδόν όλα τα σύγχρονα εργαλεία περιβαλλοντικής διαχείρισης. Πολλά από αυτά έχουν αναπτυχθεί με συμβολή Ελλήνων ερευνητών. Αυτό ήθελα να πω και σας ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ για την παρουσίασή σας και βέβαια για όλη τη δουλειά την οποία κάνει το ΕΛΚΕΘΕ στο συγκεκριμένο τομέα. Και σε αυτό το σημείο να δώσουμε το λόγο στον καθηγητή κύριο Παύλο Αβραμίδη του Τμήματος Γεωλογίας του Πανεπιστημίου Πατρών. Και θα έχετε εικόνα και για την Δυτική Ελλάδα πολύ περισσότερο, αγαπητέ καθηγητά, που είναι και η περιοχή μας.
Κυρία Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι βουλευτές, κύριε Υπουργέ, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Ονομάζομαι Παύλος Αβραμίδης, είμαι καθηγητής γεωλογίας. Το γνωστικό μου αντικείμενο είναι η ειζηματολογία και ως εκ τούτου ασχολούμαι με τα μηχανικά χαρακτηριστικά των ειζημάτων, τα γεωχημικά τους χαρακτηριστικά και τις περιβαλλοντικές τους παραμέτρους, συγκεντρώσεις μετάλλων, θρεπτικών συστατικών και βιοδικτών. Κυρίως δραστηριοποιούμε στα υδατικά συστήματα σε παράκτια, λιμνοθαλάσσια και λιμναία, εστιάζοντας κυρίως στα ειζηματολογικά τους χαρακτηριστικά. Έχω εμπλακεί στην μελέτη των περιβαλλοντικών επιπτώσεων των υδατοκαλλιεργειών από το 2009 και το 2019 στο Πανεπιστήμιο Πατρών ιδρύθηκε μια ερευνητική μονάδα περιβαλλοντικής παρακολούθησης υδατοκαλλιεργειών αποτελούμενη από μέλη ΔΕΠ διαφορετικών τμήματων και αριθμεί σήμερα ένα σύνολο 10 ερευνητών. Εγώ θα ήθελα να σταθώ ιδιαίτερα από την περίοδο του 2019 και μετά, όπου πρακτικά μέσω της εγκυκλίου του Υπουργείου καθορίστηκαν οι περιβαλλοντικοί παράμετροι οι οποίοι πρέπει να παρακολουθούνται, κυρίως από φορείς του δημοσίου, ερευνητικούς φορείς και πανεπιστήμια, αλλά και από διαπιστευμένους φορείς του ιδιωτικού τομέα. Ως ερευνητικός φορέας λοιπόν και εμείς όπως και το ΕΛΚΕΘΕ αλλά και άλλοι συνάδελφοι από άλλα πανεπιστήμια με βάση την εγκύκλιο έχουμε ασχοληθεί με τις παραμέτρους που ουσιαστικά είμαστε υποχρεωμένοι να μετρούμε. Ξεκινάμε με τις δειγματοληψίες πεδίου με ειδικό εξοπλισμό, τα γεωχημικά χαρακτηριστικά, τα θρεπτικά συστατικά, τις φυσικοχημικά χαρακτηριστικά της στήλης του νερού, την φωτογραφική τεκμηρίωση με χρήση ROV ή με γεωαναφερμένη βιντεοσκόπηση για την αναγνώριση των δομικών χαρακτηριστικών του πυθμένα των περιοχών υδατοκαλλιεργειών, όπως φυσικά και των προστατευόμενων ενδιαιτημάτων, με τους βιολογικούς παραμέτρους που έχουν να κάνουν με το οικολογικό καθεστώς, το μακροζωοβένθος, το φυτοβένθος, ενώ εμείς έχουμε εμπλακεί κυρίως και στην διασπορά των στερεών υπολειμμάτων από την λειτουργία των μονάδων υδατοκαλλιεργειών, καταγράφοντας και εκτιμώντας, δημιουργώντας ένα μοντέλο του αποτυπώματος που έχουμε από τη διασπορά των υπολειμμάτων στον πυθμένα της θάλασσας. Πέρα από ερευνητικός φορέας, εμείς είμαστε και ένας διαπιστευμένος φορέας στο Εθνικό Σύστημα Διαπίστευσης. Ενδεχομένως να είμαστε ο μοναδικός φορέας διαπιστευμένος για την περιβαλλοντική παρακολούθηση των υδατοκαλλιεργειών. Είμαστε διαπιστευμένοι από το 2021 κατά ISO 17025, ακολουθώντας συγκεκριμένα πρότυπα ως προς την περιβαλλοντική παρακολούθηση των μονάδων. Έτσι λοιπόν έχουμε συλλέξει πάρα πολλά δείγματα από τον ελλαδικό χώρο, αλλά το σημαντικότερο είναι ότι ο λόγος για τον οποίο ως δημόσιος φορέας εμείς προχωρήσαμε στη διαπίστευση αυτή ήταν η απέτηση του προτύπου αειφορίας, του Διεθνούς Προτύπου Βιώσιμης Υδατοκαλλιέργειας, του οποίου εμείς θα έπρεπε να πληρούμε τις προϋποθέσεις για να πραγματοποιούμε τις αντίστοιχες αναλύσεις. Στον πίνακα που ακολουθεί έχω συγκεντρώσει όλες τις παραμέτρους που σύμφωνα με την εγκύκλιο θα πρέπει να εξετάζονται και φαίνεται και στον πίνακα και η περιοδικότητα των παραμέτρων αυτών από την ελληνική νομοθεσία αλλά και από το πρότυπο αειφορίας ASC. Για τις απαιτήσεις της ελληνικής νομοθεσίας αλλά και για το διεθνές πρότυπο πραγματοποιούμε όλη αυτή την λίστα των αναλύσεων, όπου όπως βλέπετε διαχωρίζεται σε 4 κύριες ομάδες. Η μία ομάδα είναι τα χαρακτηριστικά της περιοχής, προστατευόμενα ενδιαιτήματα, βαθυμετρία,
ρευματομετρήσεις της περιοχής. Η άλλη ομάδα είναι η ομάδα που έχει να κάνει με τα φυσικοχημικά χαρακτηριστικά της στήλης του νερού. Η τρίτη ομάδα είναι το ίζημα και τέλος η διασπορά των στερεών υπολειμμάτων από την λειτουργία των μονάδων και ουσιαστικά το πραγματικό αποτύπωμα που έχουμε στην περιοχή γύρω από την λειτουργία των μονάδων. Έτσι λοιπόν έχω συνοψίσει, χωρίς να θέλω να καταχραστώ τον χρόνο σας, και θα περιοριστώ μόνο στα στοιχεία που εμείς έχουμε συλλέξει από το 2019 έως το 2024, τα τελευταία 5 χρόνια. Όπως βλέπετε έχουμε καλύψει ένα μεγάλο μέρος του ελλαδικού χώρου, ξεκινώντας από τα ελληνοαλβανικά σύνορα, την περιοχή της Αγιάδας, κατεβαίνοντας στον Αμβρακικό, στην Κεφαλονιά, στην περιοχή των Εχινάδων, στον Κορινθιακό κόλπο, στον Αργοσαρονικό, στον Αργολικό κόλπο και στη νότια και βόρεια Εύβοια. Σήμερα περίπου έχουμε μαζέψει 600 σταθμούς, δηλαδή τα δεδομένα μας ξεπερνούν, αν θέλετε, και το πρόγραμμα παρακολούθησης για την υποχρέωση που έχουμε όσον αφορά την παρακολούθηση των υδάτων. Μέχρι το 2024 είχαμε 153 μονάδες, σε 153 μονάδες είχαμε πραγματοποιήσει αναλύσεις, έχουμε ελέγξει 517 σταθμούς, 584 δείγματα και ουσιαστικά 1000 περίπου δείγματα έχουμε αναλύσει ως προς το οικολογικό καθεστώς της περιοχής. Αντιλαμβάνεστε ότι τα δεδομένα αυτά, τα οποία έχουμε ως Πανεπιστήμιο Πατρών, σε συνδυασμό με τα δεδομένα που έχουν συλλεχθεί από το Ελληνικό Κέντρο Θαλασσίων Ερευνών, αποτελούν, αν θέλετε, τη σημαντικότερη βάση δεδομένων, περιβαλλοντικών δεδομένων για τις υδατοκαλλιέργειες για την Ανατολική Μεσόγειο. Το ερώτημα είναι πού είναι αυτά τα δεδομένα. Τα δεδομένα αυτά είναι διαθέσιμα για όλη την κοινότητα, για όλους τους φορείς. Εμείς έχουμε δημοσιεύσει τα δεδομένα αυτά και μάλιστα το 2025 σε 2 διεθνή περιοδικά. Μιλάω για τις τελευταίες μας δημοσιεύσεις. Η μία αξιολογούμε περίπου 110 μονάδες, όπου πρακτικά παρουσιάζουμε όλα αυτά τα στοιχεία και όλες αυτές τις αναλύσεις από το 2019. Τα δεδομένα αυτά είναι προσβάσιμα σε όλους, με γεωγραφικές συντεταγμένες, με θέσεις όπου συλλέχθηκαν τα δείγματα, με την μεθοδολογία, με την ανάλυση που έχουμε πραγματοποιήσει και φυσικά οποιοσδήποτε φορέας μπορεί να τα πάρει τα δεδομένα αυτά, να κάνει κάποια μεταανάλυση την οποία επιθυμεί. Αυτό, κατά τη γνώμη μου, δείχνει την διεθνή απήχηση της μεθοδολογίας και την αξιοπιστία των μετρήσεών μας, ενώ φέτος θα προχωρήσουμε μέσα στο 2025 και σε μια επόμενη δημοσίευση με δεδομένα από 130 μονάδες, εστιάζοντας κυρίως στα γεωχημικά χαρακτηριστικά των ειζημάτων σε συγκεντρώσεις μετάλλων και θρεπτικών συστατικών. Κλείνοντας σιγά σιγά και προχωρώντας στα κύρια συμπεράσματα αυτής της 5ετούς περιβαλλοντικής παρακολούθησης και προσπαθώντας να συνεισφέρω και εγώ με τη σειρά μου στο βασικό ερώτημα ποιο είναι τελικά το μέγεθος της έκτασης της επίδρασης της λειτουργίας των μονάδων υδατοκαλλιεργειών όσον αφορά τον πυθμένα των θαλασσών και τα χαρακτηριστικά των ειζημάτων, αυτό που προκύπτει, όπως βλέπετε και στο διάγραμμά μας, αυτό που προκύπτει είναι ότι η επίδραση της λειτουργίας των μονάδων υδατοκαλλιεργειών περιορίζεται σε μια ακτίνα 30 έως 50 μέτρα. Αυτό το επιβεβαιώσαμε στο 90% των μονάδων που εξετάσαμε. Φυσικά υπάρχουν και ένα ποσοστό στο οποίο αυτές οι προϋποθέσεις δεν πληρούνται. Το 80% των 125 εξεταζόμενων μονάδων έχουν την ίδια ή καλύτερη οικολογική και περιβαλλοντική κατάσταση από το υδατικό διαμέρισμα των λεκανών απορροής. Το 55% των μονάδων που εξετάσαμε βρίσκεται σε βάθος μεγαλύτερο των 40 μέτρων και το υπόλοιπο 45%
Κάποιες κορυφές των μισθωμένων εκτάσεων βρίσκονται σε βάθη μικρότερα των 40 μέτρων, ενώ αυτό που θα πρέπει να αξιολογηθεί και να ληφθεί υπόψη στον οποιοδήποτε μελλοντικό νέο σχεδιασμό είναι οι διαφοροποιήσεις που έχουμε καταγράψει όσον αφορά τα γεωγραφικά χαρακτηριστικά μιας περιοχής, τα φυσικογεωγραφικά χαρακτηριστικά μιας περιοχής και φυσικά τις κλιματικές συνθήκες. Αυτό που είναι γνωστό σε όλους και ουσιαστικά φαίνεται από το διάγραμμα είναι ότι πλέον το αποτύπωμα της μονάδας περιορίζεται στα 25 με 50 μέτρα και το χειρότερο οικολογικό καθεστώς καταγράφεται ακριβώς κάτω από την λειτουργία των μονάδων. Εδώ βλέπετε, στη διαφάνεια αυτή βλέπετε πώς εμείς εκτιμούμε και κάνουμε την προσομοίωση της επίδρασης της λειτουργίας των μονάδων μέσα στον πυθμένα των θαλασσών. Έτσι, με βάση την ελληνική νομοθεσία έχουμε την απόσταση των 50 μέτρων, ενώ με βάση το πρότυπο της βιώσιμης υδατοκαλλιέργειας, το ASC, καλούμαστε να υπολογίσουμε τη ζώνη επίδρασης της λειτουργίας της μονάδας, συλλέγοντας στοιχεία που έχουν να κάνουν με τις ρευματομετρήσεις, με το ρευματικό καθεστώς της περιοχής, την αναλυτική βυθομετρία της περιοχής, τη φέρουσα ικανότητα, την ποσότητα, το ζωικό κεφάλαιο και τις τροφές που χρησιμοποιούνται. Εδώ σας έχω κάποια παραδείγματα. Αφού γίνει αυτή η προσομοίωση, εμείς πάμε και ελέγχουμε τις συγκεκριμένες θέσεις, εγκαθιστούμε οι ζυματοπαγίδες έτσι ώστε να υπολογίσουμε αυτό το μοντέλο αν είναι αληθές και φυσικά προχωρούμε σε αναλυτική δειγματοληψία σε κάθε περιοχή. Εμείς έχουμε προχωρήσει ένα βήμα παραπέρα και ουσιαστικά με βάση την ελληνική νομοθεσία, με βάση τις παραμέτρους της ελληνικής νομοθεσίας και με βάση τη διεθνή πρακτική ως προς την προστασία των ενδιαιτημάτων, θα προχωρήσουμε και στη δημοσίευση μιας νέας εργασίας που αφορά τον περιβαλλοντικό ρίσκο, την ανάλυση του περιβαλλοντικού ρίσκου για τις μονάδες υδατοκαλλιεργειών, λαμβάνοντας υπόψη όλες αυτές τις παραμέτρους που συζητήσαμε. Αλλά το ενδιαφέρον στοιχείο που προκύπτει με βάση αυτές τις θεωρήσεις που κάνουμε είναι ότι προκύπτει, αν δείτε και το διάγραμμα που σας παρουσιάζω, ότι περίπου το 80% των μονάδων υδατοκαλλιεργειών, 80 με 90% των μονάδων υδατοκαλλιεργειών που έχουμε στον ελληνικό χώρο έχουν ένα πάρα πολύ μειωμένο περιβαλλοντικό ρίσκο. Εγώ κλείνοντας θα ήθελα να πω ότι σίγουρα απαιτείται μία αναθεώρηση όλων των δεδομένων. Απαιτείται καταρχήν όλα τα δεδομένα που οι φορείς, είτε οι είτε δημόσιοι φορείς έχουν συλλέξει όλα αυτά τα χρόνια, καταρχήν να τα δημοσιοποιήσουν. Εγώ είμαι διατεθειμένος όλα τα στοιχεία τα δικά μας να τα δημοσιοποιήσουμε και όλοι μαζί να κάτσουμε να τα αξιολογήσουμε. Πρέπει να είμαστε διατεθειμένοι γι' αυτό, αν θέλουμε να πραγματοποιηθεί ένας ειλικρινής διάλογος. Σίγουρα θα πρέπει να προχωρήσουμε σε μια πιθανή αναθεώρηση της εγκυκλίου και ενδεχομένως να έχουμε και μια αυστηριοποίηση των κανόνων. Κατά τη γνώμη μου, το σημαντικό και αυτό που θα πρέπει να συζητηθεί και λίγο πολύ αναφέρθηκε και αναφέρεται από όλους τους φορείς και νομίζω και η επιστημονική κοινότητα συμφωνεί, είναι ότι θα πρέπει να υπολογιστεί και να αναθεωρηθεί ο υπολογισμός της φέρουσας ικανότητας και να μην περιοριστεί σε επίπεδο μονάδας, αλλά εκεί να προχωρήσουμε σε επίπεδο ΠΟΑΗ, αλλά και σε επίπεδο ζωνών ΠΟΑΗ, έτσι λαμβάνοντας υπόψη και τα τοπικά φυσικογεωγραφικά χαρακτηριστικά και φυσικά να έχουμε μια ενσωμάτωση στην ελληνική νομοθεσία των πρωτοκόλων παρακολούθησης των ενδιαιτημάτων και νομίζω ότι οι ερευνητικοί φορείς, οι δημόσιοι φορείς θα πρέπει να συμβάλλουν σε αυτό το διάλογο, σε αυτή την προσπάθεια και τουλάχιστον εμείς ως ερευνητική ομάδα του Πανεπιστημίου Πατρών είμαστε στη διάθεσή σας να συνεισφέρουμε στην κατεύθυνση αυτή. Σας ευχαριστώ πολύ.
Και εμείς σας ευχαριστούμε πολύ και πράγματι και από την εισήγησή σας αλλά και των άλλων καθηγητών βλέπουμε μία ανάγκη να γίνει μία περαιτέρω συζήτηση και σύνθεση των στοιχείων έτσι ώστε και το Υπουργείο να μπορέσει να έχει στα χέρια του όλα εκείνα τα στοιχεία τα οποία χρειάζεται για να χαραχθούν με βάση την επιστημονική γνώση και με βάση πλέον τα κριτήρια βιωσιμότητας τα επόμενα βήματα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και μπορεί να αξιοποιήσουμε και το Πανεπιστήμιο Πατρών για μια συζήτηση και εκτός των πυλών επί του θέματος. Σε αυτό το σημείο να δώσουμε το λόγο στον πρόεδρο της Πανελλήνιας Ένωσης Μικρομεσαίων Ιχθυοκαλλιεργητών, τον κύριο Πιτάκα. Καλησπέρα. Αξιότιμη κυρία Πρόεδρε, αξιότιμες κυρίες και κύριοι βουλευτές, κύριε Υπουργέ. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση και τη δυνατότητα που μας δίνετε να μιλήσουμε για τη βιώσιμη ιχθυοκαλλιέργεια που επί χρόνια υπηρετούμε. Ονομάζομαι Γιώργος Πιτάκας, είμαι ο πρόεδρος της Πανελλήνιας Ένωσης Μικρομεσαίων Ιχθυοκαλλιεργητών, της οργάνωσης που εκπροσωπεί τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις του κλάδου και είναι πλέον των 60 σε όλη τη χώρα. Θα ήθελα να ξεκινήσω την ομιλία μου με μια επισήμανση του ίδιου του Πρωθυπουργού, ο οποίος κατά τη διάρκεια του 1ου Hour Ocean Conference πέρσι στο Ηράκλειο, στην ομιλία του, είχε επισημάνει ότι η οικονομική δραστηριότητα και η προστασία της φύσης μπορούν και πρέπει να συμβαδίζουν. Εκεί μας έδειξε την προσήλωσή του στο στόχο της αειφόρου ανάπτυξης. Λοιπόν, η υδατοκαλλιέργεια είναι ένας κλάδος που ανταποκρίνεται πλήρως στο στόχο αυτό. Επίσης, πάλι ο Πρωθυπουργός, χαιρετίζοντας κλαδικά συνέδριά μας, επανειλημμένα έχει αναφέρει ότι οι ιχθυοκαλλιέργειες συμβάλλουν έμπρακτα στη συνολική επανεκκίνηση της οικονομίας, ενώ αναζωογονούν τις τοπικές κοινωνίες, διαμορφώνοντας πολύπλευρες θετικές συνέπειες πανελλαδικά. Επίσης, συμβάλλουν στην πράσινη και κυκλική οικονομία που μόνο ωφέλη μπορεί να προσφέρει στην Ελλάδα και στους Έλληνες. Πράγματι, κυρίες και κύριοι βουλευτές, η υδατοκαλλιέργεια είναι στη χώρα μας ένας δυναμικός, εξωστρεφής, παραγωγικός κλάδος με στοιχεία βιοτεχνολογίας και με χαμηλό περιβαλλοντικό αποτύπωμα. Επίσης, συμβάλλει παράλληλα στην απασχόληση πληθυσμού, ιδιαίτερα σε απομακρυσμένες και νησιώτικες περιοχές της χώρας. Σε παγκόσμιο επίπεδο τώρα, είναι ο ταχύτερα αναπτυσσόμενος κλάδος τροφίμων, η μπλε επανάσταση κατά τον Economist. Παράλληλα και στο πιο σημαντικό από όλα στους καιρούς στους οποίους ζούμε, συμβάλλει αποφασιστικά στην επισιτιστική ασφάλεια της ανθρωπότητας, σύμφωνα και με την πρόσφατη έκθεση του Οργανισμού Γεωργίας και Τροφίμων. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να σας πω ότι είμαστε περήφανοι που ο κλάδος μας διαθέτει ενισχύ ειδικό πλαίσιο χωροταξικού σχεδιασμού και αειφόρου ανάπτυξης από το 2011. Ένα πλαίσιο που έχει γίνει με σοβαρό σχεδιασμό, επιστημονική τεκμηρίωση και συμμετοχή της κοινωνίας των πολιτών. Δεν έχουμε δει άλλο κλάδο, ή αν υπάρχει δεν τον ξέρουμε, που να πιέζει την πολιτεία τόσο για την οργανωμένη ανάπτυξή του, οργανωμένους υποδαχείς, τις λεγόμενες ΠΟΑΗ. Τη στιγμή λοιπόν που ο Παγκόσμιος Οργανισμός Τροφίμων, το Γενικό Συμβούλιο Αλληλείας στη Μεσόγειο, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και σειρά πανεπιστημίων και ερευνητικών κέντρων, αλλά και έγκυρων περιβαλλοντικών μη κυβερνητικών οργανώσεων προκρίνουν τη βιώσιμη υδατοκαλλιέργεια σαν μία από τις πλέον συμβατές με την προστασία του περιβάλλοντος ανθρώπινες οικονομικές δραστηριότητες, δεν μπορεί να υπάρχουν κοινωνίες πολιτών οι οποίες να ισχυρίζονται καταστροφή του περιβάλλοντος και ανεξέλεγκτη αύξηση παραγωγής χωρίς καμία τεκμηρίωση, ενώ παράλληλα οι ίδιοι φορείς να σιωπούν για την ανεξέλεγκτη απόρριψη αστικών λιμάτων στις ίδιες περιοχές αιχμής όπως ο Πόρος και το Ξηρόμερο. Εδώ θα μου επιτρέψετε να αναφερθώ συνοπτικά σε κάποια θέματα που έχουν ανησυχήσει κάποιες κοινωνικές ομάδες τον τελευταίο καιρό. Μας κατηγορούν για ανεξέλεγκτη αύξηση εκτάσεων της ιχθυοκαλλιέργειας πανελλαδικά από 9.000 στρέμματα σε 240.000 στρέμματα. Απαντούμε, για τους στρατηγικούς τομείς ανάπτυξης η χώρα εκπονεί ειδικά χωροταξικά πλαίσια. Έτσι επιλέγησαν ο τουρισμός, η ΑΠΕ, η βιομηχανία και οι υδατοκαλλιέργειες. Κατά τον νόμο, αυτές πρέπει να αναπτύσσονται χωροταξικά σε οργανωμένους υποδοχείς. Στην περίπτωση των υδατοκαλλιεργειών, αυτοί ονομάστηκαν ΠΟΑΗ, δηλαδή περιοχές οργανωμένης ανάπτυξης υδατοκαλλιεργειών, ο οποίος στόχος τους είναι η συστηματική και βιώσιμη ανάπτυξη της υδατοκαλλιέργειας, με συγκέντρωση της δραστηριότητας, ώστε να ελαχιστοποιείται η περιβαλλοντική επιβάρυνση, να βελτιώνεται η αποδοτικότητα των παραγωγών και να διευκολύνει το έλεγχος και η διαχείριση. Ο προσδιορισμός φέρουσας ικανότητας και η οριοθέτηση με συντεταγμένες της έκτασης που θα ασκείται στην υδατοκαλλιέργεια από τις ΠΟΑΗ πληρεί την επιταγή του νόμου. Παράλληλα, είναι σαφές ότι εντός των ΠΟΑΗ και των ζωνών αυτών η συνολική μέγιστη μισθωμένη, δηλαδή παραγωγική επιφάνεια των μονάδων, αποτελεί υποσύνολο της έκτασής της. Σύμφωνα και με έγγραφο, το οποίο έχει σταλεί και από το ΙΠΕΝ προς το Δήμο του Πόρου, οπότε γνωρίζει ο Δήμος Πόρου, η συνολική μισθωμένη έκταση όλων των μονάδων θαλάσσιας υδατοκαλλιέργειας σήμερα ανέρχεται σε 9.000 στρέμματα περίπου. Και η πρόβλεψη είναι να ανέλθει σε 23.500 στρέμματα και όχι σε 240.000 στρέμματα, που αυτό θα γίνει σε βάθος χρόνου 15ετίας τουλάχιστον. Υπό την προϋπόθεση φυσικά ότι θα υπάρχουν θετικά συμπεράσματα από διαρκή παρακολούθηση του υδάτινου περιβάλλοντος που προβλέπονται ρητά στα πρωτοδιακά διατάγματα ίδρυσης ΠΟΑΗ.
και για κάθε επέκταση θα ακολουθείται διαδικασία αδειοδότησης, η οποία, όπως όλοι γνωρίζουμε, είναι πάρα πολύ χρονοβόρα. Επίσης, μας κατηγορούν ότι η υδατοκαλλιέργεια δεν δημιουργεί θέσεις εργασίας και ότι οι θέσεις εργασίας που προσφέρει είναι μερικής απασχόλησης και με μισθούς χαμηλότερους σε σχέση με τους άλλους κλάδους. Αντιθέτως, η ελληνική θαλάσσια ηχθειοκαλλιέργεια έχει δημιουργήσει 12.000 θέσεις εργασίας άμεσες και έμεσες, κύρια σε απομακρυσμένες και νησιώτικες περιοχές της χώρας. Επίσης, χαρακτηριστικό των θέσεων αυτών είναι ότι είναι στη συντριπτική πλειοψηφία μόνιμες, 12 μήνες δηλαδή, και όχι εποχιακές. Επίσης, η μισθή είναι πολύ ανταγωνιστική σε σχέση με άλλους κλάδους. Και το σύνολο των απασχολούμενων στην ηχθειοκαλλιέργεια έχει συμβάσεις εργασίας που καλύπτουν όλο το φάσμα της εργατικής νομοθεσίας. Επίσης, ενδιαφέρον έχει να αναφέρουμε εδώ ότι μετά την ολοκλήρωση του χωροταξικού θα δημιουργηθούν, όπως καταλαβαίνετε, και νέες θέσεις εργασίας. Ακόμα, μας κατηγορούν ότι στην πλειοψηφία οι εταιρείες είναι χρεοκοπημένες και ξένων συμφερόντων με θολό ιδιοκτησιακό καθεστώς. Επειδή εκπροσωπώ και τις μικρομεσαίες εταιρείες, να σας πω ότι στην πλειοψηφία οι εταιρείες του κλάδου είναι μικρομεσαίες, αμιγώς οικογενειακές και ελληνικών συμφερόντων. Στις περισσότερες μάλιστα των περιπτώσεων, οι ιδιοκτήτες των εταιρεών κατοικούν στον τόπο δραστηριότητας και συμβάλλουν στις τοπικές κοινωνίες. Από το σύνολο των 65 περίπου επιχειρήσεων που δραστηριοποιούνται στην ηχθειοκαλλιέργεια, μόνο 4 είναι μεγάλες και όλες λειτουργούν με διαφάνεια και σύμφωνα με την ελληνική νομοθεσία. Δηλαδή δεν υπάρχουν πτωχευμένες εταιρείες, αυτά είναι φαντάσματα που βλέπουμε. Και σε πολλές από τις εταιρείες επίσης είναι και η δεύτερη γενιά μέσα. Τέλος, μας κατηγορούν ότι ξοδεύονται εκατομμύρια ευρώ δημόσιου χρήματος από επιδοτήσεις. Αυτό και αν δεν είναι αλήθεια, γιατί είναι αναμφισβήτητο ότι όλες οι επιχειρήσεις, προκειμένου να τύχουν οικονομικών επιδοτήσεων για επενδυτικά σχέδια, ελέγχονται εκ των προτέρων από την ελληνική διοίκηση και την Ευρωπαϊκή Ένωση με αυστηρά κριτήρια βιωσιμότητας της επένδυσης και του φορέα. Αυτό φυσικά πιστοποιείται από εκθέσεις του Ευρωπαϊκού και Ελληνικού Ελεκτρικού Συμβουλίου. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, στο σημείο αυτό θα ήθελα τη συνδρομή σας για την άμεση σύνδεξη και τήρηση οδικού χάρτη με σαφή χρονοδιαγράμματα, έγκριση των υπόλοιπων προεδρικών διαταγμάτων, τα οποία δεν έχουν βγει ακόμα, ανάλογα με το στάδιο ωριμότητας των φακέλων, και επίσης ανάθεση έργου για την εκπόνηση νέου ειδικού χωροταξικού πλαισίου για τις υδατοκαλλιέργειες. Πιστεύω στο κομβικό σημείο που βρισκόμαστε και που βρίσκεται η χώρα στην αναπτυξιακή της πορεία, είναι απόλυτα αναγκαία η επιτάχυνση κάθε διαδικασία στα θέματα που αφορούν τις υδατοκαλλιέργειες και συμβάλλουν στην ανάπτυξη της χώρας για ένα λαμπρό μέλλον όπως το θέλουμε εμείς. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ. Ούτως ή άλλως σας έχουμε υπόψη ότι αναδεικνύονται δύο ζητήματα τουλάχιστον που πρέπει να δούμε. Το ένα ζήτημα έχει να κάνει με τις περιβαλλοντικές επιπτώσεις και το άλλο ζήτημα έχει να κάνει με το μοντέλο ανάπτυξης το οποίο θέλει κυρίως ο νησιωτικός χώρος, που είναι το τουριστικό. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Πάντως, μια και το αναφέρατε, ήταν πολύ σημαντική η παρουσία όλων σας στην ένατη διάσκεψη για τους ωκεανούς που έγινε πέρυσι στην Ελλάδα, εκεί που δόθηκε μια πρώτη ευκαιρία πολύ σημαντική συζήτησης και είχαμε την ευκαιρία να δούμε και τα θέματα βιώσιμου τουρισμού και περιβαλλοντικής ανάπτυξης, αλλά ταυτόχρονα και το πολύ καλό μοντέλο το οποίο έχουν οι ηχθειοκαλλιέργειες και οι υδατοκαλλιέργειες στη χώρα μας, γιατί πρέπει να σας μεταφέρω και την επικοινωνία την οποία είχαμε από υπουργούς περιβάλλοντος και υπουργούς αλίας που παρευρέθηκαν στην Ελλάδα και ζήτησαν να σας συναντήσουν. Κάποιοι έκαναν και επισκέψεις σε ηχθειοκαλλιέργειες της χώρας για να δουν τα καλά παραδείγματα, διότι οι ηχθειοκαλλιέργειες στην Ελλάδα, η εικόνα την οποία εμείς έχουμε διεθνώς, είναι ότι πραγματικά βρίσκονται στην αιχμή του δώρατος με την καινοτομία και την δυνατότητα ανάπτυξης. Και γι' αυτό το λόγο, επειδή πράγματι η Ελλάδα ηγείται διεθνώς και στον τομέα αυτό, είναι πολύ σημαντικό να βελτιστοποιήσουμε, να βελτιώσουμε ακόμα περισσότερο το παράδειγμα το οποίο ήδη προσφέρουμε ως χώρα στο θέμα των υδατοκαλλιεργειών. Είναι λοιπόν πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, το Ocean Conference, της ένατης συνδιάσκεψης για τους ωκεανούς, είχαμε την ευκαιρία να φιλοξενήσουμε στη χώρα μας και το Rounds Foundation. Και έχουμε σήμερα εδώ την κυρία Δουζίνα, πρόεδρο του Ιδρύματος. Καλώς ήλθατε. Ήλθατε και από τις Ηνωμένες Πολιτείες για τη συγκεκριμένη συνεδρίαση. Ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Θέλουμε να ακούσουμε και την δική σας εισήγηση και τις προτάσεις που έχετε να κάνετε για την ακόμα καλύτερη βελτίωση της πολύ σημαντικής αυτής παραγωγής στη χώρα. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ. Μπορώ να έχω κάτι για να πω. Τι? Ευχαριστώ πολύ. Πιο... Okay.
Αξιότιμη κυρία Πρόεδρε της Επιτροπής, αξιότιμη κύριε Υπουργέ, αξιότιμοι μέλη της Επιτροπής, αξιότιμοι δήμαρχοι, κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ για την ευκαιρία που μου δίνετε σήμερα. Θέλω να σας πω ότι η καρδιά μου είναι πιο ελληνική από την προφορά μου. Αγαπώ βαθιά την Ελλάδα και ήρθα εδώ όχι για να διαμαρτυρηθώ, αλλά για να προτείνω. Δεν είμαι κατά των υδατοκαλλιεργειών, είμαι υπέρ της λογικής, της επιστήμης και της βιωσιμότητας. Το Ίδρυμα Rausch που διαχειρίζομαι υπάρχει 64 χρόνια και χρηματοδοτεί έρευνες προς βιώσιμα συστήματα διατροφής και χρηματοοικονομική παιδεία για νέους. Για την περισσότερη καριέρα μου έχω συνειδητοποιήσει μια εταιρεία για τεχνολογία στην ναυτιλία που τώρα έχει πάνω από 500 υπάλληλους με πολλούς εδώ στην Ελλάδα και αξία πάνω από $1 δισεκατομμύριο. Είμαι εδώ για να σας πω κάτι που ίσως δεν έχετε ακουστεί ποτέ ξεκάθαρα. Ο τρόπος με τον οποίο σχεδιάζεται σήμερα η ανάπτυξη των υδατοκαλλιεργειών δεν είναι βιώσιμος. Ούτε για τη φύση, ούτε για τις τοπικές κοινωνίες και ούτε και για την ίδια την οικονομία. Και όταν λέμε βιωσιμότητα, δεν μιλάμε για έναν τίτλο στο PowerPoint ή στο Facebook. Μιλάμε για το ελάχιστο δικαίωμα των επόμενων γενιών να κληρονομήσουν καθαρή θάλασσα, υγιές ακτές και οικοσυστήματα, τοπικές κοινότητες που δεν αισθάνονται ότι εκτοπιίζονται από τις ακτές του τόπου τους. Το σχέδιο για το οποίο μιλάμε είναι ο νόμος του 2011 για τις ΠΟΑΗ, Περιοχές Οργανωμένης Ανάπτυξης Υδατοκαλλιεργειών. Πόσοι από εμάς ξέραμε τι σημαίνει ΠΟΑΗ το 2011. Το σχέδιο αυτό ορίζει 25 τεράστιες ζώνες στην Ελλάδα για υδατοκαλλιέργειες σε 240.000 στρέμματα. Αυτά είναι που γράφουν τα ΣΠΕ. Στις ακτές μας για να παράγουν πάνω από 420.000 τόνους ψαριών το χρόνο. Επιτρέψτε μου να ξεκινήσω με τα δεδομένα, γιατί η πραγματικότητα δεν είναι υποκειμενική. Τη τελευταία 23 χρόνια η παραγωγή ψαριών από υδατοκαλλιέργειες έχει αυξήσει 140% στην Ελλάδα. Στην αντίθεση, οι θέσεις εργασίας των κλάδων έχουν μειωθεί. Ούτε μία νέα εργασίας σε πάνω από 20 χρόνια. Και το ίδιο το νούμερο που χρησιμοποιούν οι υδατοκαλλιέργειες, το 12.000 που μετράει άλλες δουλειές έξω από την κλάδο, και αυτό δεν έχει αλλάξει. Ενώ οι θέσεις εργασίας γενικά για όλη την Ελλάδα έχουν αυξηθεί 15%. Παρόλο που ο κλάδος έχει πάρει 250 εκατομμύρια σε επιδοτήσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση και την Ελλάδα τα τελευταία 10 χρόνια, δεν έχουν δείξει αποτελέσματα θετικά για την οικονομία. 66 με 75% από τα μισθώματα μένουν απλήρωτα από το 2019. Και η μεγαλύτερη εταιρεία χρωστάει 450 εκατομμύρια ευρώ στις ελληνικές τράπεζες. Έως 80% από τον κλάδο ανήκει τώρα σε ξένες μεγάλες εταιρείες, 4. Υπάρχουν πολλά είδη υδατοκαλλιέργειων. Αυτά που αποκαθιστούν την οικοσύστημα, αυτό στο όλο τον κόσμο η υδατοκαλλιέργεια είναι το 70% είναι φύκια και φυτοφάγοι ψάρι. Το σαρκοφάγοι σαν τσιπούρες, λαβράκια και σολομό είναι μόνο 5% από το υδατοκαλλιέργεια στον κόσμο. Αλλά είναι το 90% στην Ελλάδα.
Και το άλλο κομμάτι της υδατοκαλλιέργειας είναι αυτά που υποβαθμίζουν τη θάλασσα. Οι άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουν πιο φιλική προς το περιβάλλον παραγωγή. Για παράδειγμα, παράγουν κυρίως όστρικα. Όπως βλέπετε εδώ, η Γαλλία, η Ισπανία και η Ιταλία παράγουν πολύ περισσότερα όστρικα που καθαρίζουν τη θάλασσα από την Ελλάδα. Η Ελλάδα έχει η μεγαλύτερη ποσοστό καταστροφικών είδων καλλιέργειας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Με τις ΠΟΗ, 3 περιοχές της Ελλάδας, ο Άργος Ορανικός, η Δυτική Ελλάδα μεταξύ Αιτωλοκαρνανίας, Αμβρακικός και Θεσπρωτείας και ο Βορεικός Κόπος θα παράγουν πιο πολύ λαβράκια και τσιπούρας από την Ισπανία, Ιταλία και Γαλλία μαζί. Δεν είναι ακραίο αυτό? Γι' αυτό το λόγο έχουν ιδρύσει πάνω από 20 κοινότητες της Ελλάδας την Ακταία, το δίκτυο Πανελλήνιο Δίκτυο για την προστασία των θαλάσσιων περιβάλλοντας από τις βιομηχανικές ηχθειοκαλλιέργειες. Και τι σημαίνει αυτή η παραγωγή για τη θάλασσά μας? Σημαίνει τεράστιες ποσότητες αποβλήτων από περιτώματα, τροφές, φάρμακα και χημικά. Και για κάθε 1.000 τόνους ψαριών αντιστοιχούν 450 με 450 τόνοι αποβλήτων το χρόνο που μολύνουν τη θάλασσά μας. Αυτό καταστρέφει τον βυθό. Με τις ΠΟΑΗ τα απόβλητα θα φτάσουν κοντά στα 200.000 τόνους το χρόνο, όσο αν 3 εκατομμύρια άνθρωποι να χρησιμοποιήσουν τη θάλασσα σαν τουαλέτα κάθε χρόνο. 3 εκατομμύρια άνθρωποι. Αυτή τη στιγμή η Τουρκία ρίχνει το μεγαλύτερο ποσότητα αποβλήτων από ηχθειοκαλλιέργεια στο Μεσόγειο. Άμα δεχτούμε την ΠΟΑΗ, θα έχουμε εμείς την αρνητική πρώτη θέση. Αυτό θέλουμε, να είμαστε πρώτοι σε αυτό. Πώς είναι ένας νεκρός βυθός? Εδώ βλέπουμε τον βυθό κάτω από τα κλειδιά σε ένα μέρος του Άργος Ορανικό. Δεν υπάρχει καθόλου ζωή. Το αναλύσαμε και βρήκαμε ότι έχει 273 τύπους βακτήριων που είναι τα μόνα που επιβιώνουν σε μέρη χωρίς οξυγόνο. Αλλά η ζημιά δεν μένει μόνο κάτω από το κλειδιά, όπως είπατε σήμερα. Την περισμένη εβδομάδα βγήκε μια έρευνα από το Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης που αναλύσανε τα λιβάδια Ποσειδονίας μέχρι 900 μέτρα από τα κλουβιά στον Πόρο. Πήρανε φωτογραφίες και κάνανε μετρήσεις κάθε 5 μέτρα και το συγκρίνανε τα λιβάδια με την άλλη πλευρά του νησιού που δεν έχει κλουβιά αλλά έχει σκάφη. Εδώ βλέπετε το αριστερά με το υγεία λιβάδια Ποσειδονία είναι το άλλο πλευρά του νησιού που δεν έχει κλουβιά. Στη μέση είναι μέσα σε 900 μέτρα από τα κλουβιά στη βόρεια κομμάτι και για τρίτη ανάλυση πήγανε σε ένα μέρος που είχε παλιά ηχθειοκαλλιέργειες που λειτουργούσαν για 20 χρόνια και τα κλουβιά φύγανε πριν από 14 χρόνια. Εκτός από ότι η ζημιά είναι εμφανέστατη, μετά από 14 χρόνια συνεχίζει να μην υπάρχει καθόλου ζωή. Αυτή είναι μια καινούρια έρευνα, αλλά έχουμε ψάξει και υπάρχουν 27 τέτοια μελέτες από διάφορα πανεπιστήμια τα τελευταία 20 χρόνια. Αυτό εδώ δεν είναι καινούριο που μαθαίνουμε. Αναθέσαμε σε 2 βρετανικές εταιρείες με εμπειρία στις ηχθειοκαλλιέργειες στην Ελλάδα να αναλύσουν 10 περιβαλλοντικές μελέτες για ΠΟΑΗ.
Όλα τα δεδομένα τους στις μελέτες είναι 10 με 40 χρόνια παλιά. Λείπει το 70 με 90% από των συνήθειων στοιχείων και στις περισσότερες λείπουν πρωτότυπα μοντέλα προβλέψεις της καταστροφής στο οικοσύστημα, όπως το Merrimack. Επίσης, θέλω να τονίσω ότι και οι μελέτες που χρησιμοποίησαν αυτά τα μοντέλα κάνανε τεράστια λάθη. Όπως βλέπετε εδώ στη Λέσβο, με την ΠΟΑΗ, η παραγωγή θα αυξήσει 15 φορές. Αλλά τα μοντέλα αυτά δείχνουν ότι η αύξηση θα επιφέρει πολύ σοβαρή ζημιά στο οικοσύστημα. Αυτό εδώ η ανάλυση έχει γίνει από τον ίδιο επιστήμονα που σχεδίασε το μοντέλο Merrimack στη Σκωτία. Παρόλο που όλα τα στοιχεία που αυτό το μοντέλο προβλέπουν σοβαρές καταστροφές, αυτοί που προωθούν την επέκταση δεν αναφέρουν σε πραγματικότητα ζημιά. Ποιος ελέγχει αν μία μελέτη έχει τέτοια βασικά λάθη? Αυτοί που το ελέγχουν έχουν την κατάλληλη γνώση να εντοπίσουν τέτοια λάθη? Είναι η όρια στην Ελλάδα διαφορετικά από αυτά που λέει ο επιστήμονας που σχεδίασε το μοντέλο Merrimack? Γιατί αυτό με το υπόμνημα του ο σχεδιαστής, αυτό βγαίνει τα αποτελέσματα. Προβληματικό είναι επίσης ότι ο γεγονός ότι υπάρχουν δεδομένα για τα σαρκοφάγα ή ψάρια, όπως το λαβράκι και η τσιπούρα, χρειάζονται για τροφή 1,25 μέχρι 4 κιλά άγρια ψάρια για κάθε κιλό ψάρι ηχθειοκαλλιέργειας. Να σας θυμίσω ότι οι περισσότερα ψάρια στον κόσμο σε ηχθειοκαλλιέργειες είναι φυτοφάγοι, όχι σαρκοφάγοι ψάρια και όχι καλλιεργημένα στη θάλασσα. Αυτό έχει επιβεβαιωθεί από 5 επιστημονικές μελέτες. Η Ελλάδα σήμερα εισάγει 100.000 τόνους ηχθειόλαβρο και 40.000 ηχθειόλαιο το χρόνο, που χρειάζονται 800.000 τόνους άγρια ψάρια για να παραχθούν. Η καλλιεργία σαρκοφάγων ψάρι δημιουργεί πιο πολύ παραλία από να μην υπάρχει καθόλου. Η οργάνωση Foodrise βρήκε ότι αν σταματήσει η καλλιεργία λαβρακιού σε όλο το Μεσόγειο, θα μπορέσαμε με τα άγρια ψάρια να ταΐσουμε 13 εκατομμύρια πιο πολλούς ανθρώπους. Πώς είναι αυτό το σύστημα λογικό? Με όλα αυτά που μάθαμε, αναρωτήθηκαμε τι κάνουν οι άλλες χώρες. Στην Δυτική Αμερική, στον Δυτικό Καναδά και στην Αργεντινή έχουν απαγορέψει τα κλουδιά στη θάλασσα μέσα στα τελευταία 4 χρόνια και βάζουν δεξαμενές στη ξηρά. Όπως έχουν πει και άλλοι σήμερα, αυτή η κλάδο είναι πολύ καινούριο. Είναι μόνο 40 χρόνια παλιά. Μαθαίνουμε συνέχεια. Δεν μπορεί αυτά που μπορεί να ισχύουν πριν από 15 χρόνια, δεν ισχύουν τώρα. Βλέπουμε τη ζημιά που γίνεται. Μία ανάλυση βρήκε ότι η Ελλάδα τώρα έχει πιο χαλαρή νομοθεσία σε όλη την Ευρώπη και την Τουρκία σε όλες τις κατηγορίες. Για παράδειγμα, η απόσταση που επιτρέπουν κλουβιά. Η Ελλάδα αφήνει ακόμα και 50 μέτρα από την ακτή. Στις γειτονικές χώρες υπάρχει νόμος για 1250 ως 4.500 μέτρα από την ακτή, όπως είναι στην Κύπρο. Μήπως αυτοί σκέφτονται τα λεγάδια Ποσειδονίας τους, την υποτροφία της θάλασσας, την πιο δυνατή προστασία για την κλιματική κρίση?
Και όταν κάποιος παρανομεί, δεν φαίνεται να υπάρχουν συνέπειες. Όπως έδειξε η καινούρια έρευνα του Πανεπιστήμιου Πατρών, που βρήκε πολλά παραδείγματα συμμορφώσεις σε ιχθυοκαλλιέργειες στην Ελλάδα. Πώς μπορούμε να αυξάνουμε τις ιχθυοκαλλιέργειες όταν υπάρχουν τόσα προβλήματα? Υπάρχουν πάρα πολλές εναλλακτικές και καλύτερες πρακτικές που μπορούμε να διαρευνήσουμε, που προστατεύουν και έχουν πραγματικά θετικό οικονομικό αντίκτυπο, όπως η μικρή άλγη, ή να εξετάσουμε και την αγορά για blue carbon credits για την προστασία των λιβάδια Ποσειδών. Η Ελλάδα είναι μια θαλάσσια χώρα με τεράστια φυσικού πλούτο. Δεν μπορούμε να την αντιμετωπίζουμε σαν μια απικία εκμετάλλευσης. Σας καλούμε να κάνετε το προφανές, αυτό που επιτάσσει η κοινή λογική, η επιστήμη και το δημόσιο συμφέρον. Να σταματήσουμε, να αξιολογήσουμε και να ξανασχεδιάσουμε. Ό,τι άλλο να συμβεί είναι βαριά αμέλεια. Η Βουλή έχει τη δύναμη να διορθώσει μια πορεία που, αν δεν αλλάξει τώρα, θα την πληρώσουν τα παιδιά μας. Τώρα είναι η στιγμή. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε και ελπίζω να πράξετε αυτό που θα κάνει τους πολίτες και εσάς περήφανους. Σας ευχαριστούμε και εμείς για την παρουσία σας και τώρα έχουμε την ιδιαίτερη τιμή να ακούσουμε την κυρία Μαρία Καραμανόφ, επίτιμη Αντιπρόεδρο του Συμβουλίου της Επικρατείας και Πρόεδρο του Επιμελητηρίου Περιβάλλοντος και Βιωσιμότητας. Κυρία Καραμανόφ, σας ακούμε. Καλή σας μέρα, κυρία Πρόεδρε. Καλημέρα σε όλες και όλους. Θα προσπαθήσω να είμαι όσο το δυνατόν πιο σύντομη. Τα προβλήματα τα οποία επεσήμανε και η προηγούμενη ομιλήτρια, αλλά και οι κοινότητες και οι δήμοι, είναι κοινά σε όλους και διαρκώς επιδεινώνονται και έχουν βεβαίως όλα ένα κοινό παρανομαστή, μια κοινή ρίζα. Και αυτή η κοινή ρίζα είναι το ειδικό πλαίσιο για τις ιχθυοκαλλιέργειες που ισχύει από το 2011, το οποίο έχει σοβαρότατες επιστημονικές ελλείψεις και κενά, οι οποίες βεβαίως μεταφέρθηκαν και στις νομικές ρυθμίσεις και από εκεί και πέρα στον τρόπο με τον οποίο χωροθετούνται και αδειοδοτούνται οι μονάδες. Εκδηλώνονται λοιπόν σοβαρά προβλήματα τα οποία προβληματίζουν τις τοπικές κοινωνίες, οι οποίες τοπικές κοινωνίες προφανώς δεν είναι ούτε παραμεθόριες, αλλά βρίσκονται στο κέντρο της Ελλάδας, στην Πελοπόννησο, στην Εύβοια, στο Ιόνιο Πέλαγος και έχουν εκφράσει ήδη τις αντιρρήσεις τους. Μια πολύ σύντομη ιστορία του πώς έγινε αυτό το ειδικό πλαίσιο. Οι ιχθυοκαλλιέργειες άρχισαν στην Ελλάδα να εγκαθίστανται αποσπασματικά και να αδειοδοτούνται ατομικά εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Το Συμβούλιο της Επικρατείας ακύρωνε τις αδειοδοτήσεις αυτές και αξίωσε να υπάρξει ένας συνολικός σχεδιασμός της παραγωγικής αυτής δραστηριότητας για δύο βασικούς λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι ότι οι ιχθυοκαλλιέργειες είναι μια εξαιρετικά επιβαρυντική για το περιβάλλον δραστηριότητα. Γι' αυτό άλλωστε και κατατάσσεται στην πρώτη κατηγορία των δραστηριοτήτων που σύμφωνα με την νομοθεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης απαιτούν περιβαλλοντική αδειοδότηση, ακριβώς γιατί διαταράσσουν σοβαρά το περιβάλλον αν δεν τηρηθούν οι σωστές προδιαγραφές. Και ο δεύτερος λόγος είναι ότι ειδικά στη χώρα μας οι επιπτώσεις αυτές είναι περισσότερο έντονες γιατί εγκαθίστανται πολύ κοντά στην ακτή και επηρεάζουν και το παράκτιο και το θαλάσσιο περιβάλλον και φυσικά την τοπική κοινωνία και τις άλλες δραστηριότητες. Σε συμμόρφωση λοιπόν προς αυτές τις απαιτήσεις του Συμβουλίου Επικρατείας, το 2011 θεσπίστηκε το ειδικό πλαίσιο για τις ιχθυοκαλλιέργειες που ισχύει μέχρι σήμερα και το οποίο δυστυχώς, όπως τα περισσότερα ειδικά πλαίσια στη χώρα μας, δημιούργησε πολύ περισσότερα προβλήματα από αυτά που φιλοδοξούσε να λύσει. Ποιο είναι το σχήμα που έχει το ειδικό πλαίσιο για να πάρετε μια ιδέα όσοι δεν είστε εξοικειωμένοι με το θέμα. Χωροθετούνται μεγάλες περιοχές, θαλάσσιες εκτάσεις της χώρας που λέγονται ΠΑΗ, περιοχές δηλαδή ανάπτυξης ιχθυοκαλλιεργειών και μέσα σε αυτές τις χωροθετεί το ίδιο το ειδικό πλαίσιο και μέσα σε αυτές στη συνέχεια χωροθετούνται και εγκαθίστανται μικρότερες περιοχές, οι λεγόμενες ΠΟΑΗ για τις οποίες ακούσατε, και μέσα στις ΠΟΑΗ αδειοδοτούνται μετά οι κατηδίαν επιχειρήσεις.
Σε όλα αυτά τα επίπεδα και στα 3 επίπεδα, σύμφωνα με την ενωσιακή νομοθεσία που έχουμε και εμείς ενσωματώσει, απαιτείται τεκμηριωμένη επιστημονική εκτίμηση για την κατάσταση του περιβάλλοντος, για τις πιθανές επιπτώσεις, και αυτή η εκτίμηση δεν γίνεται τυχαία, ούτε γίνεται ατομικά, γίνεται με συγκεκριμένη διαδικασία, δηλαδή απαιτούνται στρατηγικές μελέτες περιβαλλοντικών επιπτώσεων για τα 2 επίπεδα και μελέτες περιβαλλοντικών επιπτώσεων για την ατομική αδειοδότηση. Τα λέω επιπλέον, αυτό που απαιτείται είναι το εξής, ότι δεδομένου ότι στην Ελλάδα οι περισσότερες περιοχές στις οποίες επιτρέπεται η ιχθυοκαλλιέργεια αποτελούν και περιοχές Natura, θα έπρεπε κανονικά για τις περιοχές Natura να υπάρχουν στόχοι και μέτρα διατήρησης. Δηλαδή το ειδικό πλαίσιο έπρεπε να πατήσει πάνω σε ένα σχεδιασμό των περιοχών Natura και καθορισμό στόχων και μέτρων διατήρησης. Και επιπλέον ο χωροταξικός σχεδιασμός και το ειδικό πλαίσιο έπρεπε να βασιστεί σε προϋπάρχον σχέδιο θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού. Αυτό λοιπόν στην περίπτωσή μας δεν υπάρχει. Και τα 2 αυτά λείπουν. Δεν υπάρχει ούτε καθορισμός στόχων και μέτρων διατήρησης των περιοχών Natura, ούτε θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός. Τα 2 δηλαδή βασικά ερίσματα που θα έπρεπε να έχει το ειδικό πλαίσιο του έλειπαν. Του έλειπαν εξ αρχής το 2011, εξακολουθούν να του λείπουν και σήμερα, και μάλιστα τη στιγμή αυτή, όπως προελέχθη, η χώρα μας έχει καταδικαστεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση για μη συμμόρφωση και προς τις 2 αυτές υποχρεώσεις, και για τις περιοχές Natura και για το θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι το ειδικό πλαίσιο που ισχύει σήμερα και εφαρμόζεται είναι στην ουσία έολο, γιατί του λείπουν αυτές οι προϋποθέσεις. Και επιπλέον έχει και σοβαρέτατες ελλείψεις όσον αφορά τις στρατηγικές μελέτες περιβαλλοντικών επιπτώσεων, οι οποίες δεν έγιναν όπως έπρεπε στο πρώτο επίπεδο, και έχει μεταφερθεί η υποχρέωση αυτή στο δεύτερο επίπεδο και γίνεται αποσπασματικά. Αυτά λοιπόν τα 2 δεδομένα καθιστούν το υπάρχον σχέδιο εξαιρετικά πλημελές. Αλλά πέραν αυτών που προανέφερα, υπάρχουν και 2 άλλες σοβαρές πλημέλειες, μεταξύ πολλών από τις οποίες πάσχει το ειδικό πλαίσιο. Η πρώτη είναι ότι αυτό το σχέδιο είναι πλέον εντελώς παροχημένο και ανεπίκαιρο, το σχέδιο του 2011. Έχουν περάσει από τότε 14 χρόνια, έχει γίνει κοσμογονία στις ελληνικές θάλασσες. Σύμφωνα με την νομοθεσία, αυτά τα σχέδια πρέπει να αναθεωρούνται ανά 5ετία. Με μια πρόσφατη τροποποίηση, ακριβώς επειδή δεν είχε γίνει η αναθεώρηση, λέγεται ότι πρέπει να αναθεωρούνται μετά την πάροδο 5ετίας οπωσδήποτε, αλλά έχει περάσει ο εύλογος χρόνος. Και το κρίσιμο είναι ότι το ειδικό πλαίσιο ήταν παροχημένο και ανεπίκαιρο ήδη από το 2011, την εποχή δηλαδή που εγκρίθηκε, γιατί στηριζόταν σε μια στρατηγική μελέτη του 2000, σε κάποιες μελέτες ΠΟΑΗ βάσει επιχειρησιακών προγραμμάτων του 2000-2006 και στην εμπειρία των επιχειρήσεων. Αυτά ήταν τα στοιχεία. Δηλαδή ήδη το 2011 βασιζόταν σε στοιχεία παροχημένα δεκαετίας. Αυτή τη στιγμή λοιπόν αυτό το πλαίσιο, το οποίο όλοι λένε ότι πρέπει να αναθεωρηθεί, και πράγματι πρέπει να αναθεωρηθεί με βάση τα νέα δεδομένα τα οποία ακούστηκαν, και υπάρχουν πράγματι πολλά τέτοια δεδομένα, αναπτύχθηκαν από τους προηγούμενους ομιλητές, και θετικά στοιχεία και αρνητικά στοιχεία, τα οποία όμως δεν έχουν ληφθεί υπόψη προφανώς κατά το 2011 ούτε και ακόμα. Αλλά το κρίσιμο στοιχείο είναι ότι αυτή τη στιγμή το σχέδιο του 2011 με όλες αυτές τις πλημέλειες είναι αυτό που ισχύει και εφαρμόζεται. Με βάση αυτό το σχέδιο έχουν χωροταξικοί οι ΠΟΑΗ, για τις οποίες ανέφεραν οι δήμαρχοι. Με βάση αυτό το σχέδιο γίνονται οι αδειοδοτήσεις. Επομένως, προτού ξεκινήσουμε να μιλάμε για το τι θα γίνει στο μέλλον και το τι θα έπρεπε να κάνουμε και ποιους θα έπρεπε να ακούσουμε, θα έπρεπε να ληφθούν κάποια μέτρα ώστε να μην αδειοδοτούνται πλέον μονάδες με βάση ένα σχέδιο το οποίο έχει απολέσει πια την επικαιρότητα και την κανονιστική του ισχύ. Και φυσικά οι τοπικές κοινωνίες ανησυχούν, αλλά δεν είναι μόνο θέμα των τοπικών κοινωνιών. Το θέμα είναι πολύ ευρύτερο, αφορά το θαλάσσιο περιβάλλον της χώρας, αφορά τις εναλλακτικές δραστηριότητες που λαμβάνουν χώρα στο θαλάσσιο χώρο. Ο θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός που δεν έχει γίνει είχε ως σκοπό να κατανείμει και να
όλες αυτές τις δραστηριότητες, οι οποίες φυσικά συγκρούονται μεταξύ τους. Μιλάμε για θαλάσσια υλικά, μιλάμε για τις ηχθειοκαλλιέργειες, μιλάμε τώρα για τις εξορίξεις, για την αλληλεία, για τη συγκοινωνία, για τον τουρισμό. Και όλες αυτές μαζί δεν συγκρούονται μόνο μεταξύ τους, αλλά συγκρούονται και με την προστασία του περιβάλλοντος. Ελήψη λοιπόν αυτών, αυτή τη στιγμή η κατάσταση είναι ότι εξακολουθούμε να εφαρμόζουμε, και μάλιστα με μεγάλη ένταση τα τελευταία 3-4 χρόνια, ένα ειδικό πλαίσιο το οποίο πόρο απέχει από το να διασφαλίζει την προστασία του περιβάλλοντος, το τοπίο, την ποιότητα ζωής και τις εναλλακτικές μεθόδους ανάπτυξης των τοπικών κοινωνιών. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Είναι πραγματικά μεγάλη μας τιμή που βρίσκεστε κοντά μας σήμερα. Και σε αυτό το σημείο να ολοκληρώσουμε τις παρεμβάσεις με τους ομιλητές μας, δίνοντας το λόγο στον κύριο Απόστολο Τουραλιά, Πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου της Ελληνικής Οργάνωσης Παραγωγών Υδατοκαλλιέργειας. Δεν στέκεται. Κύριε Υπουργέ, κύριοι Δήμαρχοι, κύριοι Βουλευτές, παρευρίσκομαι εδώ θεσμικά με το ρόλο του Προέδρου του Διοικητικού Συμβουλίου της Ελληνικής Οργάνωσης Παραγωγών Ηχθειοκαλλιέργειας. Μετά από όλα αυτά που άκουσα, αισθάνομαι την ανάγκη να μιλήσω σαν ηχθειολόγος, ο οποίος κάνει αυτή τη δουλειά στην πράξη στο πεδίο, θα το πω πολλές φορές, από το 1989. Ξεκινώντας να ταΐζω ψάρια και ακολουθώντας μια πορεία μέχρι σήμερα. Ακούγοντας κάποιες από τις εισηγήσεις, αισθάνομαι ότι πρέπει το βράδυ να μιλήσω με τη μικρή μου κόρη και με τα δύο μεγάλα παιδιά από τη Θεσσαλονίκη για να τους εξηγήσω ότι ο μπαμπάς δεν έχει καταστρέψει το ελληνικό περιβάλλον, ο μπαμπάς δεν έχει αφήσει παιδάκια στη Σενεγάλη να αυτοκτονήσουν ή δεν ξέρω να πεινάσουν, και εν πάση περιπτώσει ότι ακολουθεί μια πορεία ότι πιστεύει το παραγωγικό μοντέλο αυτής της χώρας θα πρέπει να είναι ισόρροπο και να καθορίζεται από τους πολίτες αυτής της χώρας. Πάμε λοιπόν να δούμε από αυτά που ακούσαμε. Καταρχήν, με το Δήμο του Πόρου, επειδή δεν έχω και πολλή επαφή, πραγματικά αυτό που διαπίστωσα από την τοποθέτηση του Δημάρχου ήταν δύο πράγματα. Ένα, ότι δεν είναι ενάντια στην ηχθειοκαλλιέργεια, αλλά είναι ενάντια στην ΠΟΑΕ. Άρα αυτό σημαίνει δηλαδή οι υπάρχουσες μονάδες εκεί δεν δημιουργούν κάποιο πρόβλημα. Η ΠΟΑΕ είναι το πρόβλημα, γιατί αυτό αναφερθήκατε. Επίσης, ότι υπάρχει άπλετη τεκμηρίωση με τις θέσεις σας, η οποία έχει κατευθύνσει στις υπηρεσίες. Θα μπορούσατε να την παραδώσετε στην Επιτροπή για να το πάρουμε κι εμείς. Να δούμε ποιες είναι αυτές οι τεκμηριωμένες θέσεις. Τεκμηριωμένες θέσεις σημαίνει ότι έχουμε αναλύσεις, μετρήσεις στο πεδίο, μελέτη, και αυτό είναι τεκμηριωμένη. Άρα λοιπόν, καλό θα ήταν να μας ζητήσετε κι εμείς να τις εξετάσουμε. Ο Δήμαρχος Ξηρομέρου, που το ξέρω πολύ καλύτερα, γιατί έχουμε συνεργαστεί αφού είμαι και διευθύνων σύμβουλος στην ανάλογο φορέα διαχείρισης, μίλησε για κοινωνικό αυτοματισμό. Ξέρετε, ο κοινωνικός αυτοματισμός απαιτεί δύο μέρη. Προκαλέσατε κοινωνικό αυτοματισμό και δεν ακολουθήσαμε, παρόλο που στην περιοχή υπάρχουν τουλάχιστον 700 εργαζόμενοι στις μονάδες ηχθειοκαλλιέργειας και στη μεταποίηση. Προκαλέσατε κοινωνικό αυτοματισμό, ακόμα χρησιμοποιώντας και τα σχολεία της περιοχής, και δεν ξέρουμε τι γνώση είχαν παιδιά του Δημοτικού να αντιληφθούν τι γίνεται. Από εκεί και πέρα, όταν έχουμε κάνει μαζί τουλάχιστον 5 επαφές, κύριε Δήμαρχε, ακολουθήσαμε αρκετές από τις παρατηρήσεις που υπήρχαν, και όταν κληθήκαμε να έρθουμε σε λαϊκή συνέλευση για να εξηγήσουμε, να απαντήσουμε, να ρωτήσουμε, επειδή υπάρχει το φωτογραφικό υλικό, αυτή η κοινωνία που βράζει ήταν το μισό Δημοτικό Συμβουλίο, ότι κάνω ολόκληρο, και από την κοινωνία που έβραζε ήταν 20 άτομα. Άρα αυτή η κοινωνία, η ανάγκη για να ενημερωθεί είναι ανάλογα με το πώς παραπλανείται. Σχετικά με την κυρία Δουζίνα, και δεν κάνω κριτική σε όλους, απλώς μιλάω τελευταίος και οφείλω να δω κάποια πράγματα, γιατί έχετε αναφερθεί πάρα πολύ σε αυτά. Αντιλαμβάνομαι ότι είναι μια γυναίκα που έχει μεγαλώσει στο εξωτερικό. Το σέβομαι απόλυτα ότι αισθάνεται Ελληνίδα. Είναι σημαντικό άνθρωποι που έχουν βιώσει στο εξωτερικό, που έχουν αποκτήσει μια οικονομική επιφάνεια να γυρνάνε στη χώρα τους και να προσπαθούν για το καλύτερο. Αλλά πρέπει να αντιληφθεί ότι το παραγωγικό μοντέλο αυτής της χώρας, είτε αφορά την πρωτογενή παραγωγή, είτε τον τουρισμό ή ό,τι άλλο επαγγέλλεστε, είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το συναποφασίσουμε και όχι κάποιοι να μας το επιβάλλουν. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε ποια είναι όλη αυτή η μεγάλη τεκμηρίωση που κραδένουμε. Καταρχήν θέλω να πω κάτι, επειδή είμαστε στη Βουλή. Ακούστηκε από πολλούς και ακόμα και από ανθρώπους που έχουν υπηρετήσει το ΣΤΕ. Τι ακούσαμε? Το Πασόκ λίγο μριμπέσει το 2011 με συνοπτικές διαδικασίες, και αφού έκανε και διαβούλευση, ενέκρινε το χωροταξικό σχεδιασμό, προφανώς γιατί κάποια μεγάλα συμφέροντα είχε να ικανοποιήσει. Δεν είπε κανένας ότι αυτό το χωρικό πλαίσιο εξετάζεται από τη δεκαετία του 90, κάποτε κάποια πράγματα οριμάζουν, να ξέρετε,
Και δεύτερον, δεν το ανέφερε κανένας, ο δήμαρχος, ο άλλος ο δήμαρχος, η κυρία που είναι και από το ΣΝΕ, ότι υπάρχουν 4 αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας από το 5ο τμήμα, το οποίο απέρριψε προσφυγές 100 φορέων. Μιλάμε ότι δεν υπάρχει διαβούλευση, λέει. Δεν έμαθε ο κόσμος τι έγινε με αυτό, αλλά 100 φορείς προσφύγαν στο Συμβουλίο της Επικρατείας. Και δικαιώθηκε ο κλάδος με 4 αποφάσεις. Είμαστε σε ευνομούμενη πολιτεία ή διοικούμαστε και επιβάλλουν οι κοινωνίες λεγόμενες των πολιτών το τι πρέπει να γίνει? Κάποια στιγμή να το ξεχωρίσουμε. Μια χαρά είναι να ακουστούν τα επιχειρήματα. Η διαβούλευση, ξέρετε, δεν είναι επιβάλλω τη γνώμη μου. Είναι εκφράζω τη γνώμη μου, αξιολογείται και υπάρχουν τα όργανα που πρέπει να το κάνουν. Αλλά δεν είναι τυχαίο ότι 4 τοποθετήσεις που κάνατε δεν θυμηθεί κανένα στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Τι ενέκρινε το Συμβούλιο της Επικρατείας? Χωροταξικά, περιβαλλοντολογικά, περιβαλλοντολογική νομιμότητα, συμβατότητα με άλλες χρήσεις. Και σας λέω πάλι, οι προσφυγούντες ήταν 100 άτομα. Πάμε να δούμε την περιβόητη τεκμηρίωση η οποία υπάρχει. Σέβομαι απόλυτα και οφείλω να σέβομαι απόλυτα τους θεσμικούς φορείς, όπως είναι οι δήμαρχοι, οι οποίοι σαφέστατα είναι υποχρεωμένοι να εκφράζουν την τοπική κοινωνία και εμείς ανήκουμε σε τοπικές κοινωνίες, αλλά οφείλουμε να πούμε με την περιβόητη κοινωνία των πολιτών ότι αυτό που πρέπει να δούμε είναι ότι αν τελικά είτε οι δήμαρχοι ενημερώνοντας τους πολίτες, τελικά καταλήγουμε σε κάποιες απόψεις, σε κάποια συμπεράσματα, εφόσον έχουμε παραπλανήσει τους δημότες μας. Πάμε λοιπόν να δούμε ποια είναι η θεμελίωση της τεκμηρίωσης που έχετε για το πόσο κακό είναι η ελληνική ηχθειοκαλλιέργεια. Όχι, δεν έχουμε αλλάξουμε πράγματα. Δεν διατηνόμαστε με ένας κλάδος που είναι παρθένος. Και όπως είδατε, οι ερευνητές που ήρθαν εδώ από ελληνικά ιδρύματα και όχι από ιδρύματα του εξωτερικού, γιατί η Ελλάδα έχει επιστήμονες, και απορώ γιατί όλες αυτές οι μελέτες που παρουσιάστε, τύπου μελέτες, είναι από ξένα ιδρύματα. Και βέβαια τις έχει παραγγείλει ή η ΡΑΣ ή η ΑΚΤΕΑ. Αυτό είναι. Δεν είναι κανένας που πήρε, είναι μια μελέτη πεδίου και θα τα πούμε παρακάτω αυτά. Είδατε λοιπόν ότι δεν τα παρουσίασαν όλα πράσινα. Έχουμε προβλήματα. Το 80% είναι στο πράσινο. Η ΠΟΑΗ είναι μια καλή ευκαιρία και ο κλάδος έχει ζητήσει και είναι εδώ ο Υπουργός αυστηροποίηση του νόμου 4282 που διέπει τη λειτουργία των μονάδων, ακριβώς για να συνετιστεί το 20% ή να πάει σπίτι του. Εμείς θέλουμε καθαρό κλάδο. Πάμε λοιπόν να δούμε ποιες είναι οι μελέτες. Κραδένουμε συνεχώς ένα benchmarking report. Κάνα 50 σελίδες, 3-4 επιστημόνων, οι οποίοι συγκρίνουν Νορβηγία, Ηνωμένο Βασίλειο, Ιρλανδία, νησιά Φερόε, Σουηδία. Αν από αυτή τις χώρες είναι καμία στη Μεσογειακή Λεκάνη, να το δούμε κι εμείς, γιατί μάλλον διαβάζουμε λάθος το χάρτη. Γιατί στη Μεσογειακή Λεκάνη? Γιατί ως γνωστόν η γεωμορφολογία, τα βιολογικά χαρακτηριστικά, αλλά και περιορισμοί δεν είναι οι ίδιοι. Τι συγκρίνουμε τώρα από τη Μεσόγειο, που παράγουμε τσιμπούρα και λαβράκι, την Ιταλία, την Ισπανία, την Κροατία, την Τουρκία, τη Μάλτα και την Κύπρο. Πάμε να δούμε πώς στηρίχθηκε, ποια είναι τα data στα οποία στηρίχθηκε αυτό το benchmarking report που λένε και στο χωριό μου, ή αλλιώς η σύγκριση που έγινε. Τα στοιχεία πάρθηκαν από ιστότοπους αρμόδιων αρχών, βιβλιογραφία και Google Earth. Ποιοι είναι οι αντικειμενικοί παράγοντες που μετρήθηκαν? Μετρήσαμε την απόσταση από την ακτή, το βάθος και την απόσταση μεταξύ των μονάδων. Τα υπόλοιπα 3 που έχουν μετρηθεί είναι υποκειμενικά. Και να τα συζητήσουμε, και είναι υποκειμενικά γιατί αναφέρουν ότι γίνεται με ένα άλλο τρόπο. Η Ελλάδα χρησιμοποιεί με μέραμον, αλλά όχι σε όλες τις περιπτώσεις, και αν θέλετε μπορούμε να τα αναλύσουμε γι' αυτό. Πάμε λοιπόν να δούμε. Τι λέει η νομοθεσία για την Ελλάδα που είναι κακό βαθμό? Ότι εμείς δυστυχώς πάμε στα 50 μέτρα από την ακτή. Η ίδια η μελέτη με την έρευνα που έκανε από το Google Earth λέει οι μονάδες της Ελλάδας αναπτύσσονται από 100 ως 200 μέτρα από την ακτή. Τι λέει η νομοθεσία ελληνική? Ότι το ελάχιστο βάθος είναι 18 μέτρα. Τι απέδειξε η μελέτη που η ΡΑΣ παρήγγειλε? Ότι οι μονάδες της Ελλάδος εκτείνονται σε βάθος από 25 ως 50 μέτρα. Τι δεν έλαβε υπόψη της αυτή η συγκριτική μελέτη? Την ταχύτητα των ρευμάτων. Αλλά βέβαια πώς να τη λάβουμε ταχύτητα των ρευμάτων? Διότι το Google Earth δεν μπορεί να μας δώσει ταχύτητα ρευμάτων, τα site των Υπουργείων επίσης δεν μπορεί να μας δώσουν και η βιβλιογραφία δεν μπορεί να μας δώσει. Όπως έδειξε όμως πριν ο κ. Αβραμίδης. Υπάρχουν πάρα πολλά data στην Ελλάδα. Δεν καταλαβαίνω γιατί δεν εμπιστευτήκαμε ένα ερευνητικό ίδρυμα να πούμε ρε παιδιά, εμείς θέλουμε να αποδείξουμε ότι η ηχθειοκαλλιέργεια κάνει πολύ κακό στη χώρα. Την καταστρέφει. Ρε Αβραμίδη, συγγνώμη που μιλάω έτσι, φέρε μας τα data που έχεις για να δούμε τι είναι τα ρεύματα. Ξέρετε γιατί τα βάθη είναι τόσο μεγαλύτεροι οι αποστάσεις σε σχέση με αυτό που προβλέπει η νομοθεσία?
Γιατί στην Ελλάδα ο τρόπος που φέρεται η φέρουσα ικανότητα μετά από έρευνες και μελέτες του ΕΛΚΕΘΕ μαζί με το Πανεπιστημίο της Κρήτης περιλαμβάνουν 3 πράγματα. Απόσταση από την ακτή, βάθος, ρεύματα. Άρα με φτάσει αυτό που βγαίνει η φέρουσα ικανότητα. Αν πάμε σε αυτό που κραδένουμε εδώ, το benchmarking report, σημαίνει ότι μια μονάδα που είναι 10, 20 μέτρα, 50, 100, 200, 1000 μέτρα από την ακτή και σε ένα βάθος 15 μέτρων, είναι πολύ καλύτερη από μια μονάδα που είναι στα 18 μέτρα και είναι σε ένα βάθος 50 μέτρων. Αυτό είναι άλμα, λογικό άλμα. Πάμε στη δεύτερη μελέτη που έχουμε να απαντήσουμε, που προέκυψε πρόσφατα και προσβάλλει κόσμο. Και αυτό είναι που πρέπει να απαντήσουμε για τα παιδάκια της Σενεγάλης. Έχουμε μια άλλη μελέτη, η οποία και αυτή είναι κατά παραγγελία, την έχει κάνει Food Rise, από κάτω έχει την υπογραφή της και ακτέα. Πάμε λοιπόν να δούμε, μπορείτε να τη διαβάσετε όσο θέλετε, δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα. Πάμε να δούμε λοιπόν πού καταλήγουμε αυτή τη μελέτη. Γιατί σκοτώνουμε τα παιδάκια στη Σενεγάλη για να φάμε ψάρια στην Ελλάδα. Αυτό που δεν διάβασαν σε αυτή τη μελέτη, η οποία μελέτη είναι τόσο επίκαιρη που έχει στοιχεία 2012-2022. Και όλα αυτά τα κάνει κουβά. Ισχυρίζεται το 54% των ηχθειοτροφών προέρχονται από τρίμιξ. Βεβαιωμένο σήμερα, και μπορεί όποιος να το έχει, το 75% του ηχθιάλευρου και του ηχθιέλαιου, το οποίο εισάγουν οι ελληνικές εταιρείες παραγωγής ηχθειοτροφών, είναι από τρίμιξ. Τι σημαίνει τρίμιξ? Είναι υποπροϊόντα από τη φιλετοποίηση, από την απεντέρωση, όχι μόνο του σολομού, αλλά και διάφορων άλλων ψαριών όπως είναι η ρέγγα ή οτιδήποτε άλλο. Προσέξτε όμως, υποπροϊόντα, αυτά τα ψάρια θα γινόταν κονσέρβα έτσι κι αλλιώς. Αυτά τα ψάρια θα γινόταν φιλέτο. Πηγαίνετε στο σούπερ μάρκετ. Πριν από 15 χρόνια αγοράζαμε το ψάρι ολόκληρο. Σήμερα το ψάρι το παίρνουμε φιλέτο απαντηρωμένο. Αυτά τα υποπροϊόντα. Και εδώ αντί να συγχαρούν ότι η ηχθειοκαλλιέργεια αποτελεί ένα άξιο παράδειγμα κυκλικής οικονομίας, αυτά τα υποπροϊόντα θα πρέπει να καίγονται. Άρα λοιπόν αξιοποιούνται και γίνονται ηχθιάλευρα. Συνεπώς το 25% των ηχθιαλεύρων και ηχθιελαίων που εισάγονται στην Ελλάδα αφορούν προϊόντα ελεύθερης αλληλείας. Τι ελεύθερης αλληλείας όμως? Πιστοποιημένα. Κατηγορούμαστε μέσα. Το πρόβλημα είναι ότι εισάγουμε από τη Σενεγάλη και από τη Μαυριτανία τη στοιχεία δεκαετίας. Δεν υπάρχει, απορώ αυτούς που βάζετε να κάνουν και αυτές τις μελέτες, δεν ξέρω μέχρι ποιο επίπεδο φτάνουν, δεν θα κρίνω, γιατί δεν τους ξέρω κιόλας να κρίνω την επιστημονική τους επάρκεια, αλλά δεν καταλαβαίνω που παίρνουν data. Ζητήθηκε, τουλάχιστον έχει μια πενταετία, οι χώρες της Βόρειας Αφρικής, με βάση τα πρότυπα τα οποία χρησιμοποιούνται πλέον και που η Ελλάδα επιβάλλει στους παραγωγούς ηχθειοτροφών, γιατί έχει τις μεγαλύτερες πιστοποιήσεις, να πιστοποιηθούν οι χώρες της Βόρειας Αφρικής. Το Μαρόκο και 3-4 άλλες εταιρείες πιστοποιήθηκαν. Και υπάρχουν όλα τα στοιχεία. Η Ελλάδα λοιπόν, και πάτε με στοιχεία 12-22, 23-24, ζητήστε σήμερα τα στοιχεία. Αν έχει εισαχθεί 1 κιλό ηχθιάλευρο ηχθιέλαιο από τη Μαυριτανία και τη Σενεγάλη, από εκεί πέρα μπορεί να προβείτε σε νόμιμες ενέργειες. Ιδάλλως θα παρουσιάσουμε αυτά τα στοιχεία όπου χρειάζεται και θα γίνουν οι ενέργειες οι οποίες απαιτούνται. Δεν μπορείτε να κατηγορείτε ένα κλάδο ότι ταΐζουμε και σκοτώνουμε παιδάκια για να φάμε τσιμπούρα και λαβράκι. Αυτό είναι μόνο στο μυαλό σας. Ή είναι εκεί που θέλετε να καταλήξουμε. Να τρώμε τάχα φυτοφάγα ψάρια. Αυτό είναι η λύση πλέον. Να πάμε στα φυτοφάγα. Ξέρετε κάτι, η μεσογειακή δίαιτα δεν προβλέπει φυτοφάγα ψάρια. Δυστυχώς. Τα σαρκοφάγα τρώμε πάντα. Πάμε λοιπόν να δούμε τα υπόλοιπα άλματα που έχουν γίνει, για τα οποία μας κατηγορείτε. Και πάμε λοιπόν. Και θα παρακαλούσα πραγματικά να συντομεύουμε για να μπορέσουμε να γίνουν οι ερωτήσεις. Μιλήσανε εκτός προγράμματος, διότι το πρόγραμμα, κυρία Πρόεδρε, άλλο προέβλεπε. Λοιπόν. Απλά αν μπορούμε λίγο να το. Και θα έχετε δυνατότητα μετά. Θα πάω όσο πιο γρήγορα γίνεται. Γιατί έχουμε θέμα χρόνου. Πάμε στον πόρο λοιπόν, επειδή επίσης θα πρέπει να καταλάβετε ότι οι ΣΜΠΕ διέκονται από ένα ενωσιακό και εθνικό δίκτυο. Δεν μπορούν μελέτες ιδιωτικών εταιριών, συμβούλων ή προδιαγραφές από ιδιωτικού φορείς πιστοποίησης να υποκαθιστούν το ενωσιακό και εθνικό δίκτυο. Αν θέλετε, φτιάχτε ουσιαστικές μελέτες, παρουσιάστε σε εκεί που πρέπει, αλλάξτε στην Ευρωπαϊκή Ένωση τους νόμους και στον εθνικό και εμείς θα το ακολουθήσουμε, να είστε σίγουρα. Πάμε λοιπόν να τελειώνουμε το θέμα. Όχι να τελειώνουμε, να δούμε το θέμα του πόρου. Γιατί πραγματικά εδώ υπάρχει ένα τεράστιο θέμα. Ο πόρος, έχετε, κύριε Δήμαρχε, δεν είστε δήμαρχος, αλλά νομίζω ότι στο Δήμο τα χαρτιά μένουν.
Ζητήσατε με δική σας παρέμβαση από το ΙΠΕΝ να σας στείλει το 2021 ποια είναι η κατάσταση των πίνακα, με ποιες είναι οι εγκεκριμένες ΠΟΑΗ και τι στρέμματα καταλαμβάνουν. Ο πίνακα που σας στάθηκε, στην πρώτη σελίδα, στην πρώτη στήλη, έχει τις υφιστάμενες μισθωμένες εκτάσεις. Στη δεύτερη, έχει ποιες είναι οι προτινόμενες μισθωμένες εκτάσεις. Εν συνεχεία έχει την υφιστάμενη δυναμικότητα, μετά έχει πόσο θα είναι η ζώνη. Εσείς αποκρύπτετε σε όλα αυτά που παρουσιάζετε και σήμερα ότι οι μισθωμένες εκτάσεις από 115 στρέμματα πάνε στα 2,75. Εδώ κάνουμε ένα άλλο λογικό άλμα, συγκρίνουμε τα 115 μέτρα, τα 115 στρέμματα τα οποία είναι η μισθωμένη έκταση σήμερα, με τα 27, δεν ξέρω πόσο λέτε, όχι, 2.700, που είναι τα μισθωμένα στρέμματα, όχι μισθωμένα, είναι η ζώνη. Ενώ έχετε επίσημη ενημέρωση γι' αυτό. Η οποία ενημέρωση καταλήγει στο τέλος ότι διευκρινίζεται ότι η διαδικασία ορίμασης των ΠΟΑΗ μέχρι τη δημοσίευση κτλ. Σας κάνει και σημαίνεις παρατηρήσεις. Άλλο άλμα αυτό, δεν το βλέπουμε πουθενά. Πάμε. Ακτογραμμή λέει στο 25%. Φέρτε όποιον τεχνικό θέλετε για να δούμε τις μισθωμένες εκτάσεις αν υπερβαίνουν το 1%. Σε επίπεδο χώρας είναι στο 0,01% της ακτογραμμής. Ποσειδονία. Πρόσφατα, εμείς δεν θέλω να σας δείξω σελίδες που δείχνουν από το ΙΠΕΝ που είναι η Ποσειδονία, αλλά εμείς πρόσφατα πριν από 15 μέρες καλέσαμε το ΕΛΚΕΘΕ, γιατί είμαστε ευαίσθητοι με την Ποσειδονία, για να δούμε σε όλες τις ζώνες που προβλέπονται για ηχθειοκαλλιέργεια ποια είναι η υφιστάμενη κατάσταση. Ο Δήμαρχος έβαλε μια ανακοίνωση που είπε ότι είναι ανεπιθύμητο το σκάφος του ΕΛΚΕΘΕ στο λιμάνι του Πόρου. Λες και είναι κράτος εν κράτη ο Δήμος του Πόρου και ένα ερευνητικό ίδρυμα πιστοποιημένο στην Ελλάδα δεν μπορεί να είναι εκεί. Αντίθετα, επιστήμονες, δίτες, να μην πω, μπορεί να είναι εκεί για άλλους λόγους. Πάμε λίγο. 35 χρόνια οι μονάδες είναι εκεί και δεν αναπτύχθηκαν πολύ. Μπορείτε να μας δώσετε πώς κινήθηκε η επισκεψιμότητα στον Πόρο τα τελευταία 35 χρόνια? Λόγω της ηχθειοκαλλιέργειας έπεσε? Έχετε πρόβλημα με αυτό? Οι παριστάμενοι εδώ έχουν πάει ποτέ είτε με αυτοκίνητο να δουν πού είναι οι μονάδες στον Πόρο? Αν υπάρχει προσβασιμότητα από τον δρόμο? Αν υπάρχουν δασικές εκτάσεις? Λέτε ότι περιμένετε να φύγουν οι μονάδες για να κάνουμε περαιτέρω ανάπτυξη του τουρισμού. Παρακαλώ. Οκ. Λοιπόν, να τελειώσω λοιπόν, επειδή προηγουμένως δεν είχατε αυτήν την ευαισθησία, πάντως εμένα την αποκτήσατε. Λοιπόν, όλοι μίλησαν πολύ περισσότερο. Ναι, αλλά όποιος μιλάει τελευταίος θα υποστεί όλη την τέτοια από όσους πήρε τον χρόνο. Συγγνώμη, τελειώνω, για να μην έχω άλλο. Δεν υπάρχει? Όπως έχουμε ήδη πει, αυτό το θέμα δεν εξαντλείται σε μια συνεδρίαση. Οπότε θα επανέλθουμε. Κλείνω, κυρία Πρόεδρε, κλείνω, γιατί ενδεχομένως, συγγνώμη που καταχράστηκα το χρόνο σας. Αυτό θέλω να δηλώσω. Δεν καταχραστήκατε εσείς το χρόνο, ίσα και εσείς να μιλήσετε όσο θέλετε. Απλά ολοκληρώνεται ο χρόνος που έχει η Επιτροπή στη διάθεσή της. Εγώ αυτό που θέλω να δηλώσω λοιπόν, σαν άνθρωπος που συμμετέχω σε αυτόν τον κλάδο από τα πρώτα χρόνια που δημιουργήθηκε. Και ήμουνα στο πεδίο. Είμαι περήφανος και θεωρώ ότι είναι περήφανοι όλοι οι άνθρωποι που κάνουμε αυτή τη δουλειά, γιατί παράγουμε πλούτο για τη χώρα. Παράγουμε ένα προϊόν το οποίο είναι υψηλής διατροφικής αξίας. Στην Ελλάδα τα τελευταία 15 χρόνια από 1.000 τόνους, αυτή τη στιγμή ο Έλληνας καταναλωτής έχει φτάσει στους 25.000 τόνους. Εξάγουμε σε 36 χώρες στον κόσμο. Δεν υπήρχε ποτέ διατροφικό σκάνδαλο. Εξεταζόμαστε από τα πιο σκληρά συστήματα όπως είναι το FDA στην Αμερική. Και επίσης δεν αποδέχουμε σε καμία περίπτωση τον όρο που κάποιοι επινόησαν με τον όρο βιομηχανική ή εξορρεκτική ηχθειοκαλλιέργεια. Αυτό είναι άλμα στο δι. Η βιώσιμότητα της ηχθειοκαλλιέργειας, κύριοι, και τελειώνω, κρίνεται από ένα πράγμα. Αν το περιβάλλον στο οποίο βιώνουν τα ψάρια μας είναι κακής ποιότητας, ο πρώτος που θα ψοφήσει είναι τα ψάρια. Σε ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ και σε αυτό το σημείο να δώσουμε το λόγο στους συναδέλφους βουλευτές οι οποίοι επιθυμούν να σας κάνουν ερωτήσεις αλλά και να εκφράσουν την άποψή τους επί του σημαντικού αυτού θέματος. Να δώσουμε το λόγο καταρχάς στην κυρία Μανολάκου, στη συνέχεια στον κύριο Χριστοδουλάκη, στον κύριο Καφούρη, στην κυρία Οικονόμου και στον κύριο Μπιμπίλα. Ευχαριστώ. Κυρία Μανολάκου, έχετε το λόγο. Ναι, σας ευχαριστώ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους ομιλητές για τις τοποθετήσεις τους και για τα στοιχεία που μας δώσανε. Να ξέρετε ότι εμείς εκτιμάμε ότι το θέμα των ηχθειοκαλλιεργειών είναι πολιτικο-οικονομικό ζήτημα και με αυτή την έννοια μπορούμε να εκτιμήσουμε, αν θέλετε, και κατά πόσο
μία τοποθέτηση που μπορεί να φαίνεται επιστημονική, να εξυπηρετεί συγκεκριμένα συμφερόντα οικονομικά. Ωστόσο να πω ότι εδώ από όλους και θεωρώ και από τους συναδέλφους δεν ακούστηκε κάτι ενάντια στις ιχθυοκαλλιέργειες, αλλά για τον τρόπο οργάνωσης, διαχείρισης και σεβασμού των λαϊκών συμφερόντων, αν θέλετε. Κυρία Πρόεδρε, έχετε δίκιο. Στις 23 του Μάρτη του 2023 ξαναείχαμε θέμα βιώσιμη αλεία και ιχθυοκαλλιέργειες χωρίς απόβλητα. Και με τη σημερινή συζήτηση φαίνεται καθαρά ότι δεν αρκεί μόνο μία συνεδρίαση. Εκ μέρους του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, εμείς τοποθετούμαστε συνολικά και λέμε εξ αρχής ότι όλες οι κυβερνήσεις και η σημερινή κυβέρνηση έχουν ψηφίσει και υλοποιούν την κοινή αλλιευτική πολιτική. Εμείς διαφωνούμε και αν θέλετε και με τη σημερινή θεματολογία, γιατί θεωρούμε ότι προωθεί συμφέροντα συγκέντρωσης και συγκεντροποίησης των ιχθυοκαλλιεργειών, δηλαδή προωθεί το βιομηχανικό μοντέλο παραγωγής αλλιευμάτων, που υπάρχουν επιπτώσεις. Πριν απ' όλα επιπτώσεις υπάρχουν στην παράκτια αλεία που συρρυκνώνεται. Και βέβαια οι συνθήκες της ιχθυοκαλλιέργειας σε μεγάλο βαθμό είναι συνθήκες γαλέρας για τους εργαζόμενους. Υπάρχουν αρκετά ατυχήματα, άρα είμαστε υπέρ των εργαζομένων στις ιχθυοκαλλιέργειες και ενδιαφερόμαστε. Και βέβαια υπάρχει και περιβαλλοντική υποβάθμιση, που στοιχεία υπάρχουν και ακουστήκαν και σήμερα εδώ στην αίθουσα από ομιλίες. Ξεκαθαρίζω ότι δεν είμαστε ενάντια στις ιχθυοκαλλιέργειες, αλλά στην αξιοποίησή τους με βάση κεντρικό επιστημονικό σχεδιασμό, με κριτήρια για τα λαϊκά συμφέροντα και προστασία του περιβάλλοντος και όχι το καπιταλιστικό κέρδος. Με αυτή την έννοια θέλω να πω ότι εμείς θεωρούμε ότι υπάρχουν και νόμοι άδικοι που έχουν ψηφιστεί λόγω πλειοψηφίας. Δηλαδή, το να έχει καταργηθεί ο 13ος και 14ος μισθός και 13η και 14η σύνταξη, τη στιγμή που οι εργαζόμενοι έχουν πληρώσει τις εισφορές τους γι' αυτό, το θεωρούμε άδικο νόμο. Ισχύει όμως. Και όταν δικάζονται στα δικαστήρια και στο Συμβούλιο Επικρατείας, δικάζουν με βάση άδικους νόμους, άρα άδικες αποφάσεις θα υπάρχουν. Ή θεωρούμε άδικο να επιτρέπεται ανεμογεννήτριες μέσα σε περιοχές Natura, που είναι προστατευόμενες, όπως και οι ιχθυοκαλλιέργειες. Συνεπώς πολιτικά θα τοποθετηθούμε. Είναι φως φανάρι ότι και η κυβέρνηση όπως και οι προηγούμενες υποστηρίζουν τις ιχθυοκαλλιέργειες με νόμους που τους δίνουν πολλά χωρίς ελέγχους. Και γι' αυτό υπάρχουν λαϊκές διαμαρτυρίες. Δεν είναι μόνο αυτή η χρονιά, είναι χρόνια που υπάρχουν αυτές οι διαμαρτυρίες. Κύριε Υφυπουργέ, είπατε ότι ο στρατηγικός στόχος είναι η αύξηση 5% μέχρι φέτος και 5% στο 2030. Μετά 5. Όμως υπάρχουν έντονες διαμαρτυρίες σε μια σειρά από συντονιστικές επιτροπές. Τις είπε ο Δήμαρχος του Πόρου, που για μας έχουν συγκεκριμένα αιτήματα και τα περισσότερα έχουν δίκιο. Δεν είναι σημερινά, το λέω, δεν είναι σημερινά, ούτε οι διαμαρτυρίες, αλλά είναι πολύ πιο έντονες τώρα. Ναι, στις 22 του μήνα την Κυριακή ήταν πολύ μεγάλη συγκέντρωση.
Αυτό σημαίνει λαϊκή κατάκραυγή. Η συγκέντρωση ήταν στο κτίριο Συγκρού, στο λιμάνι του Πόρου. Κύριε Δήμαρχε, δεν ήρθε ο βουλευτής του ΚΚΕ της Αλφα Πειραιά, όμως να ξέρετε ότι ήταν στους δρόμους ενάντια στην γενίκευση του ιμπεριαλιστικού πολέμου. Ήταν μετά την επίθεση στις πυρηνικές εγκαταστάσεις του Ιράν από τους Αμερικάνους και ήταν και εκεί πολλής κόσμος συγκεντρωμένος. Όμως παρακολουθούμε και στηρίζουμε τα αιτήματά σας. Η συγκέντρωση του κόσμου δείχνει λαϊκή κατακραυγή και τα ίδια έχουν γίνει και σε άλλες περιοχές, και στη Σαλαμίνα που έχω υπόψη μου, και τη Σαλαμίνα τους είχατε συναντήσει, όπως συναντήσατε τώρα το συντονιστικό. Είχατε συναντήσει και το συντονιστικό της Σαλαμίνας στις 30 του Οκτώβρη του 2024 και τι τους είχατε πει μεταξύ άλλων, κύριε Υπουργέ? Τους είχατε πει ότι το Υπουργείο είναι αναρμόδιο σχετικά με τις περιβαλλοντικές επιπτώσεις και όμως είχατε κληθεί να συνυπογράψετε το Προεδρικό Διάταγμα. Σε αυτό λοιπόν το σχέδιο το εξειδικευμένο επιτελείο σας είχε εκφράσει πολλές επιφυλάξεις. Αυτά τα έχουν βγει και σε δελτίο τύπου. Φαίνεται καθαρά λοιπόν ότι και η κυβέρνηση σήμερα είναι υπέρ των ιχθυοκαλλιεργειών και υπάρχει και νομοθεσία που ευνοεί τη συγκέντρωση και συγκεντροποίηση στους λίγους και μπρος στο κέρδος εκμεταλλεύονται ακτές και θαλάσσιες εκτάσεις σε βάρος των δικαιωμάτων πρόσβασης σε παραλίες, να απολαμβάνει ο κόσμος ξεκούραση, αναψυχή, αθλητισμό, ψάρμα κλπ. Και ταυτόχρονα να απολαμβάνει και φτηνό ποιοτικό ψάρι. Άρα εμείς αυτό που καταλαβαίνουμε και με τις σημερινές ομιλίες είναι ότι μέσα από αυτή την άναρχη μορφή ανάπτυξης υπάρχει υποβάθμιση των αναγκών των κατοίκων των περιοχών στις περισσότερες περιπτώσεις, όπως και δραστικό περιορισμό της παράκτειας αλίας. Ο τρόπος ανάπτυξης μας θυμίζει την ανάπτυξη των ανεμογενετριών σε περιοχές προστατευόμενες. Δεν υπάρχει έλεγχος και δεν υπάρχει κριτήριο να προστατεύονται οι κοινωνικές και λαϊκές ανάγκες. Αυτό θα μπορούσε να υπάρχει μέσα από θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό που θα έβαζε μπροστά τις ανάγκες του κόσμου και όχι τα κέρδη των ομίλων. Συνεπώς το ερώτημά μου είναι γιατί δεν είναι δυνατόν, κύριε Υφυπουργέ, στις αποφάσεις να συμμετέχουν αποφασιστικά και όχι γνωμοδοτικά οι τοπικές κοινωνίες, γιατί αφορά τις περιοχές τους, και οι φορείς που εμείς το θεωρούμε κυρίαρχο. Το λέω γιατί δεν είναι θέμα ανταγωνισμού μεταξύ της τουριστικής βιομηχανίας και της βιομηχανίας των ιχθυοκαλλιεργειών, αλλά πρέπει να δούμε και τις ανάγκες του λαού. Σας ευχαριστώ ακόμα μια φορά. Και εμείς ευχαριστούμε. Ο λόγος στον κύριο Χριστοδουλάκη. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Πρόεδρε. Θα προσπαθήσω να είμαι πολύ σύντομος λόγω της ώρας. Καταρχάς, να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ όλους τους εκπροσώπους και της αυτοδιοίκησης, τους επιστήμονες, τους ακαδημαϊκούς, τους εκπροσώπους των φορέων που έχουν έρθει σήμερα εδώ και έχουν εισφέρει όλοι με τις προσλαμβάνωσές τους και τη δική τους διαφορετική οπτική, που ακόμα και οι διαφωνίες τουλάχιστον για εμάς είναι χρήσιμες για να οξύνουμε λίγο τη σκέψη και τη δική μας συνεισφορά στην προσπάθεια που νομίζω μπορεί να έχει και ορισμένα κοινά χαρακτηριστικά και κοινές συνισταμένες. Να ξεκινήσω με μια θέση αρχής λέγοντας ότι για εμάς, νομίζω και για όλους, αλλά λέω τουλάχιστον για εμάς,
ο τομέας των βιώσιμων υδατοκαλλιεργειών αποτελεί και οφείλει να αποτελεί ένα στοιχείο κρίσιμο και δυναμικό για την πρωτογενή παραγωγή της χώρας, ειδικά όταν μιλάμε για την Ελλάδα, η οποία έχει αυτονόητα και ιδιαίτερα συγκριτικά πλεονεκτήματα στον τομέα αυτών. Εκπροσωπώ ένα χώρο πολιτικά, ο οποίος έχει εισφέρει στη διαμόρφωση του θεσμικού πλαισίου των υδατοκαλλιεργειών από τη δεκαετία του 1980, με την κορύφωση στην έγκριση του ειδικού πλαισίου χωροταξικού σχεδιασμού και αειφόρου ανάπτυξης το 2011, το οποίο αποτέλεσε και πρότυπο σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Αυτή ήταν μια πολιτική επιλογή, η οποία είχε κατά βάση τρία συγκεκριμένα στοιχεία στρατηγικής στόχευσης. Πρώτον, να ενισχύσουμε τα στοιχεία της βιώσιμης ανάπτυξης, ένα ισόρροπο μοντέλο παραγωγικού πρότυπου της χώρας. Δεύτερον, να δημιουργήσουμε νέες θέσεις εργασίας στον κλάδο αυτόν. Και τρίτον, να υποστηριχθεί η εγχώρια παραγωγή και ειδικά σε μια περίοδο στην οποία η χώρα δοκιμαζόταν οικονομικά. Θα πω εδώ ότι 14 χρόνια μετά αυτό το θεσμικό πλαίσιο παραμένει σε ισχύ. Εγώ θα πω και με κενά, ίσως και με παραλήψεις, τα οποία προφανώς και πρέπει να τα δούμε. Αλλά παραμένει σε ισχύ ακριβώς γιατί έχει εντός αγωγικών επιβεβαιωθεί θεσμικά και δικαστικά, γιατί οι προσφυγές έχουν απορριφθεί από το Συμβούλιο της Επικρατείας και στο διαδικαστικό στοιχείο, αλλά και στο στοιχείο της ουσίας των θεμάτων που περιλάμβανε. Αυτό που έχει νόημα να δούμε, και το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό και το βάζουμε και εμείς ως κρίσιμο και σημαντικό, είναι η αδυναμία μετέπειτα να ολοκληρώσουμε τον απαραίτητο χωροταξικό σχεδιασμό μέσω της έκδοσης των προεδρικών διαταγμάτων για τις περιοχές οργανωμένης ανάπτυξης υδατοκαλλιεργειών, που προφανώς και το κενό αυτό αναδεικνύει προβληματικά στοιχεία στον κλάδο. Ενδεικτικά λέω ότι από τα 25 προβλεπόμενα προεδρικά διατάγματα μόλις τα 8 έχουν εκδοθεί, και αυτό δείχνει κάποια στοιχεία ασυνέχειας στη στρατηγική, καθυστερήσεις, αναβολές και ανασφάλεια του πλαισίου και για όλα τα εμπλεκόμενα μέρη που συνδέονται με τον κλάδο των υδατοκαλλιεργειών. Εμείς καταθέσαμε πρόσφατα μια κοινοβουλευτική ερώτηση στην Βουλή, ζητώντας από το Υπουργείο απαντήσεις και χρονοδιάγραμμα που αφορούν ακριβώς την ολοκλήρωση της διαδικασίας αυτής. Ακριβώς στην κατεύθυνση και στη λογική για εμάς που λέει ότι η υδατοκαλλιέργεια είναι ένας τομέας με τεράστια προστιθέμενη αξία για τη χώρα, εισφέρει στην επισιτιστική ασφάλεια, οφείλει να εισφέρει στην απασχόληση, οφείλει να συμβαδίζει με την κοινωνική συνοχή και να σέβεται τις τοπικές ιδιαιτερότητες κάθε περιοχής, και προφανώς όλα αυτά σε μια λογική μιας εξωστρεφούς ανάπτυξης που έχει ανάγκη η ελληνική οικονομία, που δεν μπορεί ο κλάδος να παραμένει και όμηρος και της αδράνειας αλλά και των απασπασματικών παρεμβάσεων. Υπήρχαν κάποιες πρόσφατες κυβερνητικές παρατάσεις για την έκδοση των προεδρικών διαταγμάτων ως τον Νοέμβριο του 2025. Εδώ υπάρχει ένα ζήτημα, γιατί θα πω πολύ απλά ότι ίσως αυτή η δέσμευση δεν πείθει με την έννοια ότι τα τελευταία 2 χρόνια έχουν προωθηθεί μόνο 2 διατάγματα και γίνεται σαφές ότι ίσως να υπάρχει μια ανεπάρκεια στο στοιχείο της πολιτικής βούλησης. Μένω στο εξής. Εμείς λέμε ότι το κράτος δικαίου και η θεσμικότητα από τη μία, αλλά και η ανάγκη ενεργούς συμμετοχής των τοπικών κοινωνιών σε έναν επιστημονικά τεκμηριωμένο δημόσιο διάλογο για τα θέματα αυτά, για εμάς είναι τα 2 βασικά στοιχεία που οφείλουν να διαμορφώσουν το σταθερό πλαίσιο και το σταθερό σχεδιασμό και για το από εδώ και στο εξής, και όχι αυτό να τίθεται στις βάσεις περιστασιακών, πολιτικών ή σκοπιμοτήτων ή πιέσεων. Εμείς λέμε ότι θα ήταν χρήσιμο επίσης και το εξής, δηλαδή να διευκρινιστεί και να αποσαφινιστεί και το περιεχόμενο των αντιδράσεων που εκφράζονται από ορισμένες οργανώσεις, με την εξής έννοια: να γίνει κατανοητό, στη δική μας πλευρά τουλάχιστον, αν η αντίδραση που εκφράζεται από συγκεκριμένες οργανώσεις προς τις υδατοκαλλιέργειες αφορά τη μία αποδοχή της εντατικής θαλάσσιας ηχθειοκαλλιέργειας ως αναπτυξιακής δραστηριότητας, ή αν η αντίθεση αφορά στην ανάπτυξή της μέσω χωροταξικού σχεδιασμού σε οργανωμένες περιοχές. Εμείς λοιπόν λέμε ότι είναι ανάγκη, και καλούμε την κυβέρνηση γι' αυτό, κύριε Υπουργέ που είστε εδώ παρόν, να ολοκληρωθεί άμεσα ο χωροταξικός σχεδιασμός με την έκδοση και των υπόλοιπων προεδρικών διαταγμάτων, να προχωρήσει η αναθεώρηση του ειδικού χωροταξικού πλαισίου που αφορά τις υδατοκαλλιέργειες και μετά το 2026, και ζητάμε να προωθηθεί και η ενσωμάτωση των υδατοκαλλιεργειών στο θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό. Ξαναλέω.
και τα κενά και τα λάθη και οι παραλήψεις μπορούν να είναι αντικείμενο συζήτηση και τη σημερινή συνεδρία, κυρία Πρόεδρε, και αν χρειαστεί και επόμενον, να συνθέσουμε δύο πράγματα. Την ανάγκη να υπάρχει ένα σταθερό θεσμικό πλαίσιο, όχι με όρους αδράνειας των νέων πρωτοβουλίων που χρειάζονται για τα προεδρικά διατάγματα του χωροταξικού σχεδιασμού, προφανώς και την ανάγκη της συμμετοχής κάθε τοπικής κοινωνίας ξεχωριστά για τις ιδιαιτερότητες που υπάρχουν και για τη στήριξη του κλάδου, αλλά και για την εγγύηση της κοινωνικής συνοχής. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ και να δώσουμε το λόγο στον κύριο Καφούρο. Ευχαριστώ κυρία Πρόεδρε. Ευχαριστώ και τους παραβρισκομένους για την ενημέρωσή σας. Αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι βρισκόμαστε μπροστά σε μια κλασική ελληνική σύγκρουση, κύριε Υπουργέ, μιας παραγωγικής δραστηριότητας που έρχεται σε αντίθεση, σε σύγκρουση είτε με την τοπική κοινωνία είτε με άλλες συντεχνίες. Γιατί δεν υπάρχει το θεσμικό πλαίσιο. Και εν προκειμένου δεν υπάρχει θεσμικό πλαίσιο θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού, δεν υπάρχει ένα θεσμικό πλαίσιο με σαφείς κανόνες και όρια της κάθε δραστηριότητας και κυρίως που το βλέπουμε πλέον κατά κόρον, δεν υπάρχουν ελεκτικοί μηχανισμοί ή είναι στην καλύτερη περίπτωση αποδυναμωμένοι. Στο σημείο αυτό θέλω να τονίσω ότι η πρωτοβουλία για πρώτη φορά μετά από δεκαετίες της κυβέρνησής μας να βάλει μία τάξη με την σύνταξη του χωροταξικού σχεδιασμού είναι ένα βήμα που ανοίγει ένα φως ελπίδας. Ένα φως για να υπάρχει πιο καλή οργάνωση στον θαλάσσιο χώρο, για να υπάρχει λεπτομερής χρήση ζωνών και κυρίως αυτό που επικαλούνται όλοι, ακόμα και αν διατυπώνουν διαφορετικές αντικρουόμενες απόψεις, να υπάρχει αειφορία. Στην αειφορία συμφωνούμε όλοι, ακόμα και αν λέμε διαφορετικά πράγματα. Θεωρώ πολύ σημαντικό και ακούγοντας τις τοποθετήσεις του Δημάρχου, των δύο Δημάρχων, ότι η υποεκπώνηση θαλάσσιος χωροταξικός σχεδιασμός να λάβει υπόψη του, κυρία Πρόεδρε, υπεύθυνες φωνές. Και οι υπεύθυνες φωνές είναι οι αρμόδιοι της τοπικής αυτοδιοίκησης που ξέρουν πολύ καλά τα θέματα και τα όρια του τόπου τους, γιατί οι οριζόντιοι οι κανόνες πολλές φορές τους βρίσκουμε μπροστά μας αρνητικά. Ωστόσο, κύριε Δήμαρχε, θα μου επιτρέψετε και λόγω επαγγέλματος να διαφωνήσω μαζί σας σε ένα λεκτικό σας. Διαφωνώ κάθετα ότι είναι μονόδρομος επιβίωσης ο τουρισμός στον Πόρο. Δεν το δέχομαι με τίποτε. Και από ό,τι ξέρω και προσωπικά έχετε και το λάδι σας, έχετε και τις ελιές σας και τα κυπευτικά σας και τα εσπεριδοειδή σας και τον άλλον τον υπόλοιπο θαλάσσιο πλούτο. Τι χρειάζεται? Ένα αρμονικό πάντρεμα αυτών, επιτρέψτε μου την παρατήρηση, με τον τουρισμό. Είναι λάθος να διατυπώνουμε απόψεις περί μονόδρομου. Οτιδήποτε είναι μονοσήμαντο είναι καταστροφικό. Πρέπει η ανάπτυξη σε αυτήν τη χώρα να είναι πολύπλευρη. Σχετικά και στην υποδιαμόρφωση, κυρία Πρόεδρε και κύριε Υπουργέ, διαμόρφωση του θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού, πρέπει να δώσουμε πολύ μεγάλη προσοχή και σημασία σε αυτό που λέμε παράκτιο ή παραθαλάσσιο μέτωπο, γιατί είναι αντικείμενο ενδιαφέροντος, να μην χρησιμοποιήσω άλλους όρους κερδοσκοπίας, πολλών συντεχνιών, και σε αυτό το θέμα θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, ακόμα και για την χωροθέτηση των θαλασσίων πάρκων, να είναι μακριά από αυτό το μέτωπο, να μην φύγει από την εκμετάλλευση των πολλών και πάει στα χέρια των ολίγων. Τώρα για τις παραγωγικές μονάδες των ηχθειοκαλλιεργειών στη χώρα μας, η προσωπική μου εμπειρία είναι το καλύτερο προϊόν όσο αφορά την ανταγωνιστικότητα στην Ευρωπαϊκή Ένωση μεταξύ ομοειδών προϊόντων. Είναι ένας πολύ δυνατός κλάδος, απλά πρέπει να προστατευτεί και αυτός με τα όρια που θα μπουν από την πολιτεία και το πόσο θα τα τηρήσετε εσείς. Σας ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Και εμείς ευχαριστούμε, αγαπητέ συνάδελφε, και με αφορμή τη δική σας παρέμβαση να πούμε ότι στις 2 Ιουλίου που θα κάνουμε την επόμενη Υποεπιτροπή Υδατικών Πόρων θα ορίσουμε και την ημερομηνία για την επίσκεψη στη Σαντορίνη. Πολύ ωραία. Να δώσουμε το λόγο στην κυρία Οικονόμου.
Ευχαριστώ πολύ κυρία Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, αξιότιμοι κυρία και κύριοι προσκεκλημένοι και ομιλητές. Ακούσαμε πάρα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα σήμερα, τα οποία δεν τα γνωρίζαμε. Ακούσαμε για τα θετικά των υδατοκαλλιεργειών, ακούσαμε και για τα αρνητικά, το αρνητικό αποτύπωμα το οποίο αφήνουν σε κάποιες περιπτώσεις. Ακούσαμε τις τοπικές κοινωνίες οι οποίες διαμαρτύρονται και αυτό ομολογώ ότι εμένα μου προκάλεσε κάποια ερωτηματικά. Γιατί η Ευρυτανία, την οποία έχω την τιμή να εκπροσωπώ, μια μικρή μονοεδρική περιφέρεια που δεν έχει θάλασσα βέβαια, αλλά είναι μια περιοχή η οποία έχει πάρα πολλούς υδάτινους όγκους, προσβλέπει για την οικονομική της ανάπτυξη στις υδατοκαλλιέργειες. Όπως είπε ο κύριος Υπουργός, οι υδατοκαλλιέργειες αποτελούν μια διαπραγμάτευτη στρατηγική της κυβέρνησης και όπως όλοι γνωρίζουμε, οι επιδοτήσεις οι οποίες δίνονται από την Ευρώπη, τα χρήματα τα οποία δίνονται είναι πάρα πολλά και τα θέλουμε αυτά τα χρήματα, ιδίως η περιφέρεια η οποία αντιμετωπίζει προβλήματα οικονομικής ανάπτυξης. Μία από αυτές είναι τις περιοχές, είναι η Ευρυτανία. Και εδώ θα πρέπει να πω ότι είμαστε μια νησιωτική χώρα, περιβρέχεται από θάλασσα, αλλά έχουμε και πάρα πολλούς εσωτερικούς υδάτινους όγκους. Έχουμε λίμνες, έχουμε στην Ευρυτανία, τη μοιραζόμαστε με την Αιτωλοκαρνανία, έχουμε τη μεγαλύτερη τεχνητή λίμνη στην Ελλάδα και νομίζω είναι η δεύτερη-τρίτη στην Ευρώπη, η οποία λίμνη τεράστιας φυσικής ομορφιάς, σχεδόν natura κάποιος είπε πριν, έχει μείνει είναι σχεδόν αναξιοποιητή. Γίνονται πιλωτικές προσπάθειες τις οποίες εμείς τις επικροτούμε και τις στηρίζουμε για την τουριστική της προβολή, αλλά προσβλέπουμε και στις υδατοκαλλιέργειες. Εάν δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, κύριε Υπουργέ, υπάρχουν πάνω από 15 είδη ψαριών αυτή τη στιγμή στη λίμνη των κρεμαστών και έχουν αρχίσει και κάποιες μικρές υδατοκαλλιέργειες, οι οποίες όμως πρέπει να εξελιχθούν ακόμα περισσότερο. Αυτό το οποίο λοιπόν θέλω να ρωτήσω εγώ τους ειδικούς, με εντυπωσίασε η γνώση που πήρα από τον κύριο Μιλωνά, που μας είπε ότι τελειώνουν τα φυσικά αλλιευτικά προϊόντα, έχουμε δηλαδή μια ένδια ψαριών, δεν φτάνουν πια τα ψάρια και επομένως η ανάγκη των υδατοκαλλιεργειών γίνεται πλέον επιτακτική. Άρα θα θεωρήσω δεδομένο, παρά τις αντιδράσεις που υπάρχουν, πρέπει να γίνουν πλαίσια βέβαια νομικά, θεσμικά, να ισχυροποιηθούν ακόμα περισσότερο για το αποτύπωμα που αφήνουν στο περιβάλλον, για όλα αυτά που εκθέσαν οι ειδικοί. Το θεωρώ εννοείται αδιαπραγμάτευτο αυτό. Να αξιοποιήσουμε δηλαδή την ποιότητα, να στοχεύσουμε μάλλον στην άριστη ποιότητα των υδατοκαλλιεργειών. Αλλά θέλω να θέσω ένα θέμα στους ειδικούς, επειδή η λίμνη των κρεμαστών μας απασχολεί πάρα πολύ και επειδή, όπως γνωρίζετε, συζητιέται το ενδεχόμενο και νομίζω έχει αποφασιστεί να χρησιμοποιηθεί ένας μεγάλος όγκος υδάτων για την τροφοδότηση της Αττικής λόγω της λειψιδρίας από την οποία πληττόμεθα και θα πληττόμεθα ακόμα περισσότερο τα επόμενα χρόνια. Εάν λοιπόν είναι εφικτή η δημιουργία τέτοιων βιώσιμων καλλιεργειών σε μία λίμνη από την οποία θα φεύγουν περίπου 200 εκατομμύρια κυβικά μέτρα νερού το χρόνο και εάν είναι συμβατό το να χρησιμοποιηθεί η λίμνη για την υδροδότηση, για την ίδρυυση της Αττικής
εάν αυτό θα είναι συμβατό με υδατοκαλλιέργειες που θα υπάρχουν στη λίμνη μας. Δύο πολύ σημαντικά ερωτήματα, τα οποία ξέρω ότι απασχολούν την τοπική κοινωνία πάρα πολύ. Και το λέω αυτό γιατί βλέπω ότι πάρα πολλά νέα παιδιά έχουν κάνει ήδη αιτήσεις τώρα για να χρηματοδοτηθούν για υδατοκαλλιέργειες. Ήδη έχουμε μια πάρα πολύ ανθυρή επιχείρηση καλλιέργεια πέστροφας που συνεχώς αυξάνεται, και βλέπω και πολλά νέα παιδιά, που σημαίνει θέσεις εργασίας, που σημαίνει ανάπτυξη κλπ. Αυτά, και σας ευχαριστώ ιδιαίτερα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, και τώρα ο λόγος στον κύριο Μπιμπίλα. Ναι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί πραγματικά ακούσαμε εδώ επιστημονικές αντικρουόμενες όμως καταστάσεις, και θα ήθελα αυτή τη φορά να πω, σαν νέος βουλευτής που είμαι, ότι εγώ νιώθω μια βαθιά απογοήτευση. Δεν αισθάνομαι ότι υπάρχει καμία σύμπτυξη απόψεων. Αισθάνομαι ότι άνθρωποι ειδικοί, εξειδικευμένοι, επιστήμονες, μιλάνε σε μη ειδικούς, γιατί εμείς, για να καταλάβουμε όλα αυτά που λέτε, γιατί ξέρετε ότι εγώ είμαι καλλιτέχνης, δεν γνωρίζω καλά αυτά που εσείς μας λέτε, αν έχει η κυρία δίκιο ή αν έχει ο κύριος δίκιο. Επομένως βρίσκομαι σε πλήρη σύγχυση, και αυτό θα είναι κάτι για να εξεταστεί γενικά για τις επιτροπές. Εάν εμείς εδώ είμαστε άσχετοι με το θέμα, και εγώ είχα ετοιμάσει μια ομιλία βάσει του επιστημονικού μου συνεργάτη, δηλαδή θα μίλαγε κάποιος άλλος μέσα από το στόμα μου. Δεν θα το κάνω όμως, γιατί διαπιστώνω ότι εδώ είμαστε μη ειδικοί που ακούμε τους ειδικούς, οι οποίοι δεν έχουν και την ίδια άποψη μεταξύ τους. Γι' αυτό θα ήθελα να καταγραφεί η βαθύτατη απογοήτευση, ανεξάρτητα σε ποιο κόμμα είμαι, της ασυνεννοησίας των Ελλήνων, της ασυνεννοησίας όλων, και ειδικά όταν οι ειδικοί μιλάνε σε μη ειδικούς. Γιατί εγώ συμμερίζομαι τον πόνο του Δημάρχου, γιατί όπως ξέρετε είμαι καλλιτέχνης και έχω άμεση σχέση με την Επίδαυρο, στην οποία θα βρεθώ μεθαύριο, αλλά κάτοικοι της Επιδαύρου, του Κόρθου και του Σοφικού μου έχουν εκφράσει τις ανησυχίες που έχει πει ο κύριος Δήμαρχος του Πόρου, ότι είναι σε συνεχείς αντιδράσεις με την κυβέρνηση για αυτό που γίνεται. Δηλαδή αισθάνονται ότι θα αυξηθούν οι ιχθυοκαλλιέργειες στον κόλπο τους, άρα θα έχουν μεγάλο πρόβλημα. Αυτό λένε. Τώρα εσείς κάνετε έτσι. Εγώ όμως σας μεταφέρω τι μου είπανε. Και ότι μια και θα ήμουν στην Επιτροπή να το μεταφέρω. Και ότι θα καταστραφεί και ο τουρισμός. Βεβαίως εγώ δεν είμαι υπέρ του άκρατου τουρισμού, ούτε και η Πλεύση Ελευθερίας είναι υπέρ του άκρατου, διότι πρόσφατα ήμουνα στα Κουφονήσια, τα οποία ήταν ένας παράδεισος, και αυτή τη στιγμή χτίζονται από άκρη σ' άκρη, και σε λίγο δεν θα έχουμε το νησί για να... όχι για να πάει ο τουρίστας, γιατί δεν θα του αρέσει πια έτσι που είναι, δεν θα πηγαίνουμε ούτε εμείς. Γιατί είναι ένα έσχος αυτό. Ειδικά η κυρία που μας μίλησε, και με την αξιοθαύμαστη αυτή προσπάθεια να μιλήσει και σωστά ελληνικά, ήταν καταπέλτης. Ο επόμενος όμως ομιλητής τα αντέστρεψε όλα. Επομένως εγώ που δεν είμαι ειδικός, πώς να μην αισθάνομαι αυτή τη βαθιά απογοήτευση? Απλώς θα σας μεταφέρω την απογοήτευση ενός ανθρώπου που είναι και ευαίσθητος καλλιτέχνης και δεν μπορεί να βλέπει αυτό το τόσο άσχημο κλίμα. Θέλω να το λάβετε υπόψη σας αυτό, κύριε Υπουργέ, ότι εμείς που δεν ξέρουμε, δεν μπορούμε να πάρουμε τώρα μια απόφαση για πράγματα που οι άλλοι τα γνωρίζουν, αλλά δεν έχουν ιδία άποψη. Μάλιστα. Κύριε Υπουργέ, θέλετε να επαναλάβετε αυτό που είπατε? Εμείς που δεν είμαστε ειδικοί. Άρα εγώ δεν μπορώ να έχω ιδία άποψη για πράγματα που δεν είμαι ειδικός. Η επιστήμη, ας πούμε, αισθάνθηκα ότι είναι στην υπηρεσία του κέρδους. Ως Πλεύση Ελευθερίας πάντως θέλω να σας πω ότι κάθε επιχειρηματική δραστηριότητα με σκοπό το κέρδος, είτε είναι στη θάλασσα είτε είναι στην ξηρά, πρωταρχικά θα πρέπει να έχει στόχο την προστασία του περιβάλλοντος, και εδώ σε αυτή τη συγκεκριμένη περίπτωση την προστασία των λιβαδιών της Ποσειδονίας, που είναι πάρα πολύ χρήσιμη, την προστασία της ζωής των κατοίκων των περιοχών που υφίστανται όλα αυτά, και πρωτίστως την ασφάλεια των εργαζομένων σε αυτού του είδους τις επιχειρήσεις. Σας ευχαριστώ πολύ. Συγγνώμη αν σας στεναχώρησα, αλλά έτσι αισθάνομαι και είμαι και εγώ στεναχωρημένος. Κύριε Μπιμπίλα, εδώ είμαστε για να τα λύσουμε αυτά τα ζητήματα. Όλοι οι βουλευτές νομίζω ότι κάνουμε καλή δουλειά σε αυτό στο συντονισμό, και για να μην στενοχωρούμε τους συμπολίτες μας, τους Έλληνες συμπολίτες μας. Ο κύριος Ζαμπάρας έχει το λόγο. Με τη δική σας εισήγηση ολοκληρώνουμε τις παρεμβάσεις των συναδέλφων και θα δώσουμε στον Υπουργό μας
τη δυνατότητα δευτερολογίας και σε όλους τους καλεσμένους 2 λεπτά ο καθένας, γιατί ήδη έπρεπε να έχει ξεκινήσει η επόμενη συνεδρία. Σε ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ κυρία Πρόεδρε. Θα είμαι πολύ σύντομος. Εγώ ήρθα για την επόμενη ακριβώς επιτροπή που έχει μετά να τοποθετηθώ, που αφορά στη ΣΑΠΕ, σε ένα επίσης πολύ σημαντικό ζήτημα που αφορά την ελληνική κοινωνία και τον τρόπο με τον οποίο οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας λαιλατούν το φυσικό περιβάλλον με τον τρόπο που ξεδιπλώνονται ανά τη χώρα. Θα ήθελα όμως να κάνω ένα σχόλιο και σε αυτή την επιτροπή που έχω την χαρά και την τιμή να είμαι μέλος και βλέπω και πολλούς γνωστούς και φίλους που είναι σήμερα εδώ μαζί μας από τους φορείς, από τους αρμόδιους φορείς. Να πω καταρχάς από θέση αρχής ότι είναι πολύ σημαντικό, κυρία Πρόεδρε, να γίνονται τέτοιες επιτροπές, να προκύπτει η αντίστοιχη όσμωση, η αντίστοιχη κατάθεση στοιχείων και από τους επιστημονικούς φορείς που θα πρέπει πάντα να τους ακούμε με πολύ μεγάλη σοβαρότητα και να έχουμε ανοιχτά τα αυτιά μας, αλλά και από τους τοπικούς φορείς. Γιατί είπε πριν ο κύριος Υπουργός σε αντίστοιξη με τον κύριο Μπιμπίλα αν θα πρέπει να ακούμε την γνώμη των ειδικών. Προφανώς, κύριε Υπουργέ, θα πρέπει όμως να ακούμε και την γνώμη των τοπικών κοινωνιών, θα σας έλεγα εγώ. Γιατί εάν βγάζουμε συνεχώς από την εξίσωση τις τοπικές κοινωνίες και αυτό που προβάλλουν ως ανάγκη, κάπου εκεί νομίζω δημιουργούνται και οι συγκρούσεις που πολλές φορές ζημιώνουν και την τοπική οικονομία και την τοπική κοινωνία αλλά και το φυσικό περιβάλλον. Να πω ότι είναι προφανές, αυταπόδεικτο και δεδομένο ότι η ιχθυοκαλλιέργεια στη χώρα μας αποτελεί ένα πολύ σημαντικό πυλώνα ανάπτυξης. Προφανώς το ζήτημα της προστιθέμενης οικονομικής αξίας είναι επίσης δεδομένο και το ζήτημα που βάλαν, αν δεν κάνω λάθος, στην αρχή της Επιτροπής, των τοποθετήσεων που έγινε στην αρχή της Επιτροπής, ότι σε ένα κόσμο που το ζήτημα της κατανάλωσης, της παγκόσμιας κατανάλωσης αυξάνεται γεωμετρικά, μπορούν να παίξουν τον ρόλο του αντισταθμίσματος στην διατήρηση του φυσικού ηχθειοαποθέματος κτλ. Άρα όλα εγώ αυτά τα βλέπω ολιστικά, τα βλέπω συνολικά. Αυτό όμως που θα ήθελα να πω και θα κλείσω, κυρία Πρόεδρε, είναι ότι και ακούστηκε από πάρα πολλούς το ζήτημα του θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού. Δηλαδή, κάπου έλεος, αν αυτό το πράγμα δεν μπει στο επίκεντρο της συζήτησης, εάν οι κουβέντες όλες δεν γίνονται με αφορμή και με αποτέλεσμα αυτό, νομίζω ότι ό,τι άλλο κουβεντιάζουμε είναι είτε πώς το λένε, για να αποφύγουμε την ουσιαστική συζήτηση πρακτικά, είτε για να κουβεντιάζουμε σε μια επιτροπή οι βουλευτές με τους φορείς και να λέμε ότι έτσι παράγουμε και πολιτικό αποτέλεσμα και κοινοβουλευτικό έργο. Δεν παράγουμε κοινοβουλευτικό έργο, απλά τα λέμε μεταξύ μας. Άρα, κατά την άποψή μου, και κλείνω, κυρία Πρόεδρε, οι ΠΟΑΗ και αυτές οι περιοχές δεν μπορούν να επιβάλλονται με όρους σύγκρουσης συμφερόντων εις βάρος των τοπικών κοινωνιών, εις βάρος του περιβάλλοντος και εις βάρος μιας πολυδιάστατης οικονομικής δραστηριότητας που συμβαίνει σε αυτές τις περιοχές. Είναι πολυδιάστατη η οικονομική δραστηριότητα και έχω πάρα πολλά παραδείγματα. Χρειάζεται διαφάνεια, προφανώς, χρειάζεται σεβασμός και αυστηρός έλεγχος, χρειάζεται προστασία του δημόσιου συμφέροντος, που πολλές φορές ξεχνάμε το ζήτημα και θα πρέπει να είναι πρώτο στην ατζέντα το δημόσιο συμφέρον, κύριε Υπουργέ, και την βιωσιμότητα των παράκτιων περιοχών. Αυτά νομίζω ότι θα πρέπει να απασχολούν και το δικό σας Υπουργείο, κύριε Υπουργέ. Εμείς είμαστε εδώ ανα πάσα στιγμή, φύση και θέση, να υπερασπιστούμε όλα αυτά τα ζητήματα που έθεσα και
να μπαίνει συνεχώς εμπροστοβαρός στο ζήτημα του θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού, γιατί στην επόμενη επιτροπή που θα συμμετέχω και θα γίνει μάχη εκεί, γιατί εγώ δεν κάνω πίσω σε ζητήματα που αφορούν το ειδικό χωροταξικό για τη ΣΑΠΕ και την μεγάλη λαιλασία που γίνεται στη χώρα μας σε σχέση με 3-4 μεγάλα συμφέροντα που λιμένονται το χώρο της ενέργειας, και λειτουργούμε με αυτόν τον τρόπο και για το φυσικό περιβάλλον και για τις τοπικές κοινωνίες. Η δικιά μου, αν θέλετε, συμβολή και η αιχμή στο ζήτημα των ιχθυοκαλλιεργειών είναι το θέμα του θαλάσσιου χωροταξικού σχεδιασμού. Σας ευχαριστώ θερμά. Και εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις παρεμβάσεις σας, αγαπητοί συνάδελφοι. Και τώρα να δώσουμε το λόγο στον Υπουργό, αφού τον ευχαριστήσουμε ιδιαίτερα για το χρόνο τον οποίο αφιέρεσε εδώ, που δείχνει και το προσωπικό του ενδιαφέρον και το κυβερνητικό. Λοιπόν, θα σας ευχαριστήσω, κυρία Πρόεδρε. Έχουν ακουστεί όλες οι απόψεις με επιχειρήματα, με πλήρη νυφαλιότητα. Καταρχήν θα ξεκινήσω από τους δημάρχους, των οποίων το πρόβλημα συμμερίζομαι απόλυτα. Έχω περάσει από την ίδια θέση. Και βεβαίως τους είχα δει πριν από 10-15 μέρες και τους 11 δημάρχους με το συντονιστικό τους όργανο, όπου εξέφρασαν τις αντιρρήσεις τους και τις απόψεις τους. Και βεβαίως είχαμε και την κινητοποίηση αυτή, την αυθόρμητη λαϊκή κινητοποίηση, για την οποία η κυρία Μανολάκου ζήτησε συγγνώμη που δεν ήταν ο βουλευτής του ΚΚΕ. Εγώ μπερδεύτηκα, θα σας πω τώρα. Θα σας πω έτσι, θα εξομολογηθώ μία αλήθεια, κυρία Μανολάκου. Είδα όλο τον κόσμο, πολύ κόσμο πραγματικά, με μπλε μπλουζάκια και ένα όχι. Και νόμιζα ότι είναι για τον πόλεμο. Αλλά λέω μπλε μπλουζάκια και πόλεμο. Μετά αντιλήφθη ότι είναι για τις ιχθυοκαλλιέργειες. Έτσι. Στον Πόρο, ναι. Στην αρχή νόμιζα. Λοιπόν, κύριε Υπουργέ, μην ανησυχείτε, και στον Πόρο θα κάνουν κινητοποίηση λοιπόν, υπέρ της ειρήνης. Πρέπει να πω. Λοιπόν, τώρα για τον Πόρο ειδικά ακούστηκαν και από ο κύριος Τουραλιάς είπε, έχουν γίνει, τα έχουμε πει με τους δημάρχους, έχουν γίνει 4 προσφυγές του Συμβούλιο Επικρατείας, έχουν απορριφθεί οι 4 προσφυγές. Από εκεί και πέρα η νομοθεσία είναι πάρα πολύ αυστηρή για την άδεια για ιχθυοκαλλιέργειες. Είναι πάρα πολύ αυστηρή και απόδειξη του γεγονότος είναι ότι για να βγει μια άδεια για ιχθυοκαλλιέργεια θέλει 2 και 3 χρόνια. Και οι περιβαλλοντικοί όροι είναι πάρα πολύ αυστηροί. Άκουσα κάτι για την... θα είμαι σύντομος τώρα έτσι από τα διάφορα που έχω σημειώσει για την Ποσειδονία. Δεν επιτρέπεται άδεια ιχθυοκαλλιέργεια στην Ποσειδονία, κύριε Μπιμπίλα. Είναι σαφέστατος ο νόμος, ρητός, έτσι. Η θαλάσσια ιχθυοκαλλιέργεια είναι η μόνη δραστηριότητα που υπάρχει νομοθετική πρόβλεψη προστασίας, νόμους 39-37 του 11, διατήρηση βιοποικιλότητας κλπ. Όλες οι άλλες δραστηριότητες και η αγκυροβόληση τουριστικών σκαφών επιτρέπεται στην Ποσειδονία. Βεβαίως εφαρμόζεται. Βεβαίως εφαρμόζεται. Ελέγχεται. Έτσι. Λοιπόν, για τον Δήμαρχο Ξηρομέρου κάτι είπατε ότι είπα για αντιβιωτικά. Δεν μίλησα εγώ για αντιβιωτικά, μίλησα για εμβόλιο, έτσι, για να το ξεκαθαρίσουμε. Πάμε για την Ποσειδονία, τα είπαμε. Για τις ιχθυοτροφές είπε η κυρία Δουζίνα. Λοιπόν, κυρία Δουζίνα, αυτά που είπατε δεν ξέρω αν εισάγονται αυτές οι ποσότητες που λέτε ιχθυάλευρων, αλλά αν εισάγονται για κατανάλωση στην πτηνοτροφία και στη χειροτροφία. Όπως πολύ σωστά είπε ο κύριος Τουραλιάς, οι ιχθυοτροφές που χρησιμοποιούνται στην ελληνική ιχθυοκαλλιέργεια είναι κυρίως ιχθυάλευρα και ιχθυέλαια, τα οποία προέρχονται από την αξιοποίηση υπολειμμάτων φιλετοποίησης ιχθύων. Η ιχθυοκαλλιέργεια αποτελεί πρωτοπόρο στην κυκλική οικονομία. Αντί να πετάγονται από εδώ και από εκεί και χρειάζονται υγειονομικές ταφές, χρησιμοποιούνται στην ιχθυοτροφία. Τα ιχθυάλευρα και τα ιχθυέλαια δεν έχουν καμία σχέση με τα ψάρια. Και θα σας πω ότι βεβαίως και θέλουμε να αναπτύξουμε την ιχθυοκαλλιέργεια. Βεβαίως και έχει πρωτεΐνες υψηλής αξίας. Και βεβαίως μας έλυσαν το πρόβλημα κατά τη διάρκεια του COVID οι ιχθυοκαλλιέργειες. Και να είμαστε περήφανοι που είμαστε πρώτοι στην Ευρώπη στην παραγωγή τσιμπούρας και λαβρακιού. Και βεβαίως είπατε για λαϊκό συμφέρον. 12.000 θέσεις εργασίας, αυτό δεν είναι λαϊκό συμφέρον? Και προσέξτε, κυρία Μανώ, και προσέξτε, 12μηνη εργασία,
full time ό,τι ακριβώς προβλέπεται από την ελληνική νομοθεσία. Αυτό δεν είναι λαϊκό συμφέρον? Ναι, για το δώρο το 13ο θα τον πάρουν, δεν λέει κανένας όχι. Όχι αυτοί, όλοι οι υπόλοιποι. Αλλά και κυρίως αυτές οι θέσεις εργασίας είναι σε μειονεκτικές περιοχές, σε νησιωτικές και απομονωμένες. Νομίζω ότι αυτό είναι υπέρ σας. Είναι αυτό το οποίο και εσείς οι ίδιοι υποστηρίζετε και όλοι μας, δεν έχει κανένας κάτι με τους εργαζόμενους. Έτσι. Να πάω παρακάτω για την χρηματοδότηση. Ακούστηκε ότι η χρηματοδότηση, λέει, είναι αμφιβόλου ποιότητος, αμφιβόλου βιωσιμότητος, οι εταιρείες κλπ. Κοιτάξτε να δείτε, για να πάρει χρηματοδότηση μια εταιρεία ελέγχεται αυστηρά και από την ελληνική και από την ευρωπαϊκή νομοθεσία. Έτσι, ξέρετε πάρα πολύ καλά ποιοι όροι πρέπει να πληρούνται για να τύχουνε. Ναι, μην κοιτάτε τις αβελτηρίες του συστήματος, κοιτάξτε τι προβλέπετε. Κοιτάξτε τι προβλέπετε. Ο ΠΚΠ είναι όπως είναι εν εξελίξει, αλλά δεν έγινε χθες. Έχει 20 χρόνια παρελθόν, για να μην πω περισσότερα. Εντάξει. Τώρα όσον αφορά τις ΠΟΑΗ, η νομοθεσία είναι από το 2011. Έπρεπε να έχουμε οριοθετήσει τις ΠΟΑΗ, έπρεπε να τις έχουμε οριοθετήσει, παίρνουμε κάθε χρόνο παράταση και η τελευταία προθεσμία στην οποία δεν προβλέπεται παράταση είναι το 2026. Πρέπει να έχουν οριοθετηθεί. Υπάρχουν διάφορες δυσκολίες, όπως είπε και ο συνάδελφος εδώ του ΠΑΣΟΚ, του ΚΙΝΑΛ, ο κ. Χριστοδουλάκης. Έτσι, έχουν πραγματικά οριοθετηθεί 8, άλλες 4 είναι στο τέλος για να πάρουν ΕΦΕΚ, αλλά υπάρχουν πολλές δυσκολίες. Τώρα, για τα ηχθιάλευρα το είπα, για την χρηματοδότηση, όπως σας είπα, ελέγχονται από την ελληνική διοίκηση και από την Ευρωπαϊκή Ένωση με αυστηρά κριτήρια για τη βιωσιμότητα και την επένδυση του φορέα. Υπάρχουν 65 εταιρείες συνολικά. 4 είναι μεγάλες. Οι υπόλοιπες είναι μικρομεσαίες. Όπως ακριβώς είναι διαρθρωμένη όλη η ελληνική οικονομία. Υπάρχουν οι πολύ μεγάλες που είναι πάντα πολύ λίγες και υπάρχουν και οι πολλές και μικρομεσαίες. Έτσι. Με θολό, λέει, ιδιοκτησιακό καθεστώς. Τι θα πει θολό ιδιοκτησιακό καθεστώς, για να καταλάβω? Όλες λειτουργούν με διαφάνεια και σύμφωνα με την ελληνική νομοθεσία. Είναι χαρακτηριστικό αυτό το μοντέλο ανάπτυξης για τη χώρα μας. Λίγες μεγάλες και πολλές μικρές και μεσαίες. Και βεβαίως περιοδικά και ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια, λόγω έλλειψης ρευστότητας, υπάρχουν ανακατατάξεις, υπάρχουν αγοροπολισίες, έτσι γίνονται αναδιαρθρώσεις, ό,τι γίνεται σε όλη την οικονομία. Τώρα, όπως σας είπα, εμείς έχουμε ως στόχο την ανάπτυξη της ηχθειοκαλλιέργειας. Σας είπα, είμαστε περήφανοι που είμαστε πρώτοι, δεν θα το θεωρήσω ντροπή και θα συνεχίσουμε αυτή την ανάπτυξη με τους ρυθμούς που είπαμε. Όσον αφορά για την έκταση, για την περιοχή του πόρου, τα είπαμε και με τον Δήμαρχο, δεν χρειάζεται να τα ξαναλέμε τώρα. Δεν είναι τα νούμερα αυτά από 9.240, είναι για 23.000 σε 15 χρόνια. Τα 240 δεν ξέρω αν αναφέρεστε στο σύνολο των δραστηριοτήτων οι οποίες θα επιτρέπονται μέσα στην ΠΟΑΗ. Γιατί στην ΠΟΑΗ δεν είναι μόνο η ηχθειοκαλλιέργεια, είναι ο θαλάσσιος τουρισμός, είναι ο καταδυτικός τουρισμός, είναι η αλληλεία, είναι. Όλα αυτά μαζί μπορεί να φτάνουν σε αυτή την έκταση. Οι ηχθειοκαλλιέργειες θα πάνε σε 15 χρόνια στις 23.000, εάν θα πάνε. Δίνεται η δυνατότητα να πάνε ως εκεί. Και τέλος, όπως είπαμε και σε συνάντηση που κάναμε, αγαπητέ μου Δήμαρχε, και με εσάς και με όλους τους υπόλοιπους δημάρχους και με τον Δήμαρχο Σαλαμίνας, γιατί τους έχω δει όλους και δεν νομίζω να έχει κανένας παράπονο, έτσι. Το επισπεύδον Υπουργείο για τις ΠΟΑΗ είναι το ΙΠΕΝ. Έτσι. Να το ξεκαθαρίσουμε. Αν υπάρχει κάπου κάποια παρατυπία, κάτι το οποίο ενοχλεί, μπορείτε να απευθυνθείτε εκεί να το δούμε, να διορθωθεί. Αλλά το ΙΠΕΝ είναι το αρμόδιο Υπουργείο. Εμείς λέμε τη γνώμη μας, τις προϋποθέσεις, τους όρους, έτσι. Και να τονίσω, κυρία Πρόεδρε, ότι εγώ είμαι στη διάθεσή σας και όχι μόνο τη δικιά σας, αλλά και όλων των σημερινών εδώ δημάρχων, αντιδημάρχων, διαφόρων ΜΚΟ. Αλλά νομίζω και οι ΜΚΟ θα πρέπει, για να μας πείσουν για κάτι, να χρησιμοποιούν πραγματικά στοιχεία. Και όχι στοιχεία τα οποία δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Δεν μπορούμε να λέμε ότι ταΐζουμε ηχθιάλευρα τα ψάρια της ηχθειοκαλλιέργειας, όταν δεν είναι ηχθιάλευρα, αλλά είναι αποφυλετοποίηση τα υπολείμματα των ψαριών. Λέω ένα παράδειγμα. Αυτά. Σας ευχαριστώ.
Βεβαίως παίζει ρόλο και είναι... Κοιτάξτε, ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι οι ξένοι, οι Γάλλοι, οι Ιταλοί, οι Γερμανοί δεν τρώνε εύκολα προϊόντα τα οποία δεν είναι ελεγμένα και δεν είναι και νόστιμα. Το ότι είμαστε πρώτοι στις εξαγωγές στο Λαβράτι και στην Τσιμπούρα δεν είναι τυχαίο. Έχει γίνει τεράστια προσπάθεια, μεγάλος αγώνας, διαρκής βελτίωση, και εγώ όταν δοκίμασα επίσημα τώρα ως Υπουργός ψάρι από ηχθειοκαλλιέργεια, Τσιμπούρα και Λαβράτι και το έδωσα σε φίλους που παίζουν τους επαΐοντες στα ψάρια, μου λέγανε αποκλείεται αυτό να είναι από ηχθειοκαλλιέργεια. Τόσο νόστιμο δεν υπάρχει. Όχι, δεν ξέρω τι θα πει. Μία κουβέντα. Σίγουρα είναι προσιτές οι τιμές ή τουλάχιστον είναι πολύ πιο φθηνά από τα υπόλοιπα τα άγρια ψάρια, και ξέρετε ότι θα σας πω ότι έχουμε υπογράψει συμφωνία και με την Κίνα για εξαγωγές, οι οποίοι οι Κινέζοι είναι πάρα πολύ δύσκολοι. Ευχαριστώ. Σε αυτό το σημείο, κυρία Οικονόμου, έχει ζητήσει το λόγο πολύ σύντομα. Ότι από ό,τι μας είπε το Πανεπιστήμιο των Πατρών, κύριε καθηγητά, είπατε ότι και από τις γεωλογικές μελέτες το 90% των αποβλήτων, αν κατάλαβα καλά, δείχνουν ότι το περιβαλλοντικό αποτύπωμα είναι ότι δεν δημιουργούν δηλαδή κάποιο πρόβλημα οι ηχθειοκαλλιέργειες στην μόλυνση, θα έλεγα εγώ, του εδάφους, η οποιαδήποτε ανθρώπινη δραστηριότητα έχει ένα αποτύπωμα. Αυτό που εγώ τόνισα είναι ότι το αποτύπωμα στις υδατοκαλλιέργειες περιορίζεται σε μία ακτίνα 25 έως 50 μέτρων με βάση τη διεθνή βιβλιογραφία. Από εκεί και πέρα, όσον αφορά το θέμα που θίχτηκε ως προς την Ποσειδονία, εκεί θα πρέπει να επικαιροποιηθεί και να θεσπιστεί, να ενσωματωθεί η διεθνής πρακτική για τα πρωτόκολλα παρακολούθησης της Ποσειδονίας. Αυτό είναι όμως κάτι διαφορετικό. Εμείς καλούμαστε ως δημόσιοι φορείς κάθε φορά να ακολουθήσουμε την ισχύουσα νομοθεσία στις αναλύσεις και στις δειγματοληψίες που μας ζητούνται. Και με βάση αυτά τα αποτελέσματα σας παρουσίασα σήμερα. Όμως, μια και μου δόθηκε ο λόγος, απλά να πω κάτι για την Ποσειδονία και σε αυτό που αναφέρθηκε ο κύριος Μπιρμπίλας. Εγώ θα ήθελα να σκεφτείτε το εξής. Αν ιεραρχούσαμε αυτή τη στιγμή ποιο είναι πραγματικά το πρώτο πρόβλημα που έχουμε στην Ποσειδονία, εγώ δεν θα βάζα τις υδατοκαλλιέργειες. Σκεφτείτε ότι στους Δήμους, στους οποίους έχουμε εδώ τους δημάρχους από τις τοπικές κοινωνίες, έχουμε χιλιάδες σκάφη. Τα χιλιάδες αυτά σκάφη κάθε καλοκαίρι πάνε και το αγκυροβόλιό τους είναι πάνω στην Ποσειδονία. Οι φωτογραφίες που είδατε είναι μετά από 10, 20, 30 χρόνια λειτουργίας των μονάδων υδατοκαλλιεργειών και υποβάθμισης της Ποσειδονίας. Αυτό και από κάτω από τα κλουβιά και πλησίων των κλουβών. Αυτό θα πρέπει να ποσοτικοποιηθεί, να διαστασιολογηθεί για να μπορέσουμε να το εκτιμήσουμε. Μία απλή φωτογράφηση δεν αποτυπώνει την αλήθεια, αποτυπώνει μια εικόνα εκείνη τη στιγμή. Θα πρέπει να έρθουμε να ερμηνεύσουμε μετά από πόσα χρόνια έγινε αυτή η υποβάθμιση, σε τι απόσταση από τις μονάδες υδατοκαλλιεργειών, και αν θέλετε, αν ήμουν εγώ δήμαρχος και πραγματικά ενδιαφερόμουν για την Ποσειδονία, θα οριοθετούσα αγκυροβόλια έξω από τις περιοχές των 40 μέτρων που υπάρχουν τα λιβάδια Ποσειδονίας. Ωραία. Σας ευχαριστούμε ιδιαίτερα. Να δώσουμε το λόγο στον Δήμαρχο Πόρου και παρακαλώ όλους τους συμμετέχοντες 1 λεπτό, γιατί έχει έρθει ήδη ο Υπουργός για την επόμενη συνεδρίαση και όλοι οι καλεσμένοι μας. Ευχαριστώ. Κυρία Πρόεδρε, ευχαριστώ. Εγώ σήμερα εδώ πέρα, πρώτη φορά που ήρθα στη Βουλή των Ελλήνων, στην Επιτροπή σας, θα φύγω σοφότερος αλλά και πιο πολύ ανήσυχος ακόμα. Κανείς δεν πήρε ξεκάθαρη θέση. Κανείς δεν αξιολόγησε το ζήτημα των τοπικών κοινωνιών. Όλοι κρυφτήκαμε πίσω από παροχημένες παλιές νομοθεσίες δεκαετιών. Κυρία Βουλευτά, με όλο το σεβασμό της Ευρυτανίας, όταν το νερό αυτό θα έρχεται στην Αθήνα και θα έχουν οι νέοι σας επενδύσει πάνω σε αυτό, που θα προκύψει το πρόβλημα αυτό, τότε θα δούμε ποιανού το μέρος θα πάρετε, των ανθρώπων που ζουν από εκεί ή του νερού της Αθήνας. Γιατί θα προκύψει. Εγώ δεν θέλω να γίνω μάντης κακών, τα έχουμε ζήσει. Πρέπει επιτέλους τα Υπουργεία να αναλάβουν την ευθύνη τους, και μας είπε ο κύριος Υφυπουργός ότι αυτή η έκταση που καταλαμβάνουν στον Πόρο, στο μικρό αυτό νησί του Σαρονικού, θα έχει και άλλες χρήσεις μέσα. Εγώ ξέρω ότι ΠΟΑΗ σημαίνει περιοχή οργανωμένης ανάπτυξης υδατοκαλλιεργειών. Εδώ ακούμε μέσα στην περιοχή αυτή θα κάνουν καταδύσεις, θα κάνουν φωτοβολταϊκά, αεολικά πάρκα.
τότε να μας πείτε σε αυτή την έκταση, όχι, μην τα μπερδεύουμε εδώ πέρα. Εμείς καταλαμβάνουμε το 1/4 του περίπλου του μικρού αυτού νησιού, που με τα κουπιά ένας καλός κοπηλάτης σε 2 ώρες το φέρνει βόλτα, χάνουμε αυτή την περιοχή και δεν μας λένε τι θα κάνουνε. Ακούμε πράγματα τα οποία είναι ενισχυτικά. Στην ΠΟΑΗ θα κάνουμε δηλαδή μπάνιο, καταδυτικό πάρκο. Εγώ κάνω κατάδυση με το γιο μου εκεί πέρα και είναι κατεστραμμένος ο βυθός. Και μας λένε ότι η Ποσειδονία δεν βλάπτεται. Εγώ, ακούστε κύριοι, είμαι στην πρωτογενή ανάπτυξη επαγγελματίας. Εξάγω ελαιόλαδα, όπως είπατε κύριε Βουλευτά. Δεν είμαι εναντίον, αλλά στον Πόρο, στο κέντρο του Σαρονικού, σας το ξαναλέω, σε ένα μικρό νησί, αυτή η δραστηριότητα, όπως έχει αναπτυχθεί και αν γίνει ΠΟΑΗ, είναι παντελή καταστροφή. Είπε ο κύριος Τουραλιάς ότι ο Πόρος από 30 χρόνια και εντεύθεν έχει πλουτίσει. Δεν θα το αξιολογήσει κανείς πόσο έχει πλουτίσει οι Ποριώτες και ο Πόρος, θα το αξιολογήσουμε εμείς. Εάν αυτοί δεν ήταν εκεί και δεν πάνε να δεκαπλασιαστούν, το μέρος αυτό θα μας προσέδιδε εμάς τέτοια υπεραξία που το νησί μας θα ήταν σε μια καλύτερη κατάσταση και θα μέναν ακόμα πιο πολλά νέα παιδιά εκεί. Σας μιλάει ένας άνθρωπος της πρωτογενούς παραγωγής, αξιολογούμε πάντα, δεν θέλουμε μονοκαλλιέργεια, αλλά δυστυχώς στην Ανατολική Πελοπόννησο και στις Κυκλάδες η περιοχή αυτή τα επόμενα 20 χρόνια πάει για ερημοποίηση. Νερά, γιοκ. Εμένα τα δέντρα μου ξεραίνονται. Πρέπει οι νέοι να βρουν έναν τρόπο να ζήσουν και να μείνουν. Πρέπει να αξιολογούμε κάθε περιοχή διαφορετικά. Και τα ύδατα είναι ένα μεγάλο πρόβλημα, πρέπει να τα αξιολογήσει η κυβέρνηση πώς θα διαχειριστεί. Εμείς πάμε στο Δήμο μας φούρια αφαλατώσεις, να έχουμε νερό, να μην φύγει ο κόσμος. Και έχουμε πάρει αφαλατώσεις από την κυβέρνηση. Εγώ τέλος πάντων, για να μην μακρηγορώ, περίπου εγκαλέστηκα από τους κυρίους πίσω, δεν φοβάμαι, ο κύριος Τουραλιάς κυρίως, δεν εγκαλείται ακούστε, κανείς εδώ, σχεδόν μια είπα, συζήτηση. παρά ένα βήμα. Εγώ αναλαμβάνω την ευθύνη και του προηγούμενου Δημάρχου, του κ. Δημητριάδη, ο οποίος ζήτησε αυτά τα έγγραφα και τα υποστηρίζω και έχει δίκιο ο κ. Δημητριάδης. Εμείς δεν θα κάνουμε πίσω σε αυτό. Να πάμε σε μια ανοιχτή θάλασσα, να το υποστηρίξουμε, να πληρώσουμε ένα τέλος, να το πληρώσουμε. Αλλά στον Πόρο σας καλώ να έρθετε όλοι, να το δείτε. Δεν χωράει. Πώς να σας το πω αλλιώς. Δεν χωράει. 2 ώρες με τα κουπιά είναι. Βολεύει τις εταιρείες, είναι κοντά, πάνε τα φορτηγά τους, έχει δρόμο που είπε δεν έχει δρόμο και πάνε οι νταλίκες, πεταμένα δίχτυα στην ακτή, ήταν λιμάνια φοβερά, 2 λιμανάκια στο Βόρειο Πόρο που δεν έχουμε πολλά. Πήγαινα εγώ γιατί είμαι 60 χρονών και όταν ήμουν 25 πηγαίναμε με σκάφη και κάναμε δράσεις και δραστηριότητες εκεί, τα οποία έχουν χαθεί διαπαντός. Εγώ πάντως έχω μια ελπίδα ότι αυτή η κυβέρνηση θα το δει με άλλο μάτι από εδώ και στο εξής και όπως αναδιαρθρώνει και αναπροσαρμόζει πολλά πράγματα θα προχωρήσει σε άλλες αναδιαρθρώσεις σε αυτή την πρωτογενή παραγωγή. Δεν μπορεί να συνεχίσει έτσι. Σας ευχαριστούμε πολύ και σε αυτό το σημείο ολοκληρώνεται η σημερινή συνεδρίαση της Υποεπιτροπής Υδατικών Πόρων της Βουλής. Επιφυλασσόμεθα μέσα από την έκθεσή μας, την οποία θα καταθέσουμε προς την κυβέρνηση, να επανέλθουμε με νεότερες προτάσεις. Ευχαριστούμε.